Καταπληκτική εκπομπή έκανε η Νόρα Ράλι, άκουσες Καζάκη νωρίτερα. Την άκουσα κατά το ίμιση, όντας στο αυτοκίνητο. Ναι, ήταν πάρα πολύ καλή. Καταρχήν με έπιασα διάβαστο την ταινία για τον Άντο Βελούχιο, ότι δεν την ήξερα, ειλικρινά. Έχει εξασφαλίσει εισιτήρια, θα μας δώσει. Βέβαια, σταμάτησε να προβάλλεται, αλλά θα κανονίσουμε μια εκδήλωση. Όχι μόνο. Πρώτο, θα κανονίσουμε εκδήλωση να το παίξουμε κεντρικά. Ναι. Και εγώ προτείνω στα τοπικά ΕΠΑΜ να κάνουν αντίστοιχη εκδήλωση. Αντίστοιχες προβολές. Προβολές. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό, ας πούμε. Και αυτή τη συγκλονιστική ιστορία από Αναστασίου, που φυσικά εγώ ανιστόρητος πρώτη φορά την άκουγα, δεν την ήξερα, αλλά το ότι υπήρξε ένας άνθρωπος που έκανε την πρώτη κρυφή κάμερα. Αυτό, μέσα, ναι, σε ένα τενεκεδάκι έβαλε κάμερα. Ναι, αυτό το γνώριζα. Γνώριζα διαβάζοντας τα πρακτικά της νίκης της Νιρεμβέργης. Ότι προβλήθηκε εκεί, Ναι. Σαν από εκεί. Δεν την είχα δει. Δεν ήξερα πού βρίσκεται. Ήξερα ότι ένας Έλληνας Παναστασίου. Για να δω στους ακροατές που ίσως άνοιξαν τώρα και δεν άκουσαν την ιστορία, ένας Έλληνας Παπαναστασίου, κυρίες και κύριοι, στην κατοχή έβαλε σε ένα τενεκεδάκι από αυτά που ήταν τα άδεια που υπήρχαν, που ήταν παλιά γεμάτα με τροφές, αλλά μόνο άδεια τα έβρισκες. Έκανε μια τρύπα, έβαλε μέσα μια κάμερα και άρχισε να καταγράφει τις θηριωδίες των Ναζί και των Γερμανών, περιφερόμενο στην πόλη και καταγράφοντας όλες αυτές τις εικόνες. Αυτό το οπτικό ντοκουμέντο προβλήθηκε ως αποδεικτικό στοιχείο στη δίκη της Νιρεμβέργης, στη δίκη των Ναζί. Ένας Έλληνας Παπαναστασίου, αυτό θα έπρεπε να μας διδάσκουν στα σχολεία, βέβαια δεν μας τον διδάξανε. Εμάς τον διδάξανε. Ένας άνθρωπος της αστικής τάξης. Ο πατριωτισμός σήμερα μετριέται με το μέγεθος του κυρίου Βενιζέλου. Σωστά. Ποτέ με το μέγεθος ενός Παπαναστασίου. Και όπως πολύ σωστά εστίασε η Νόρα Ράλι στην ιστορία αυτού του ανθρώπου, ήταν ένας άνθρωπος χρηματιστής, βιομήχανος, της αστικής τάξης. Καπιταλιστής, θέλω να σου πω, γι' αυτό σου ρίχνω και σε ένα τη σπόδα. Κοιτάξτε, το ιδιαίτερο. Ένας καπιταλιστής ήταν. Που όμως λοιπόν, κατάλαβε ότι. Εντάξει, τώρα δεν είμαστε όλοι ηλίθιοι. Σαν και ορισμένους που μιλάνε για τον καπιταλισμό, λες και είναι τσίχλα. Πρέπει να σώσουμε την πατρίδα. Τελείωσε. Λοιπόν, ναι, και αυτό είναι το ζήτημα. Ρισκάροντας τη ζωή του, την οικογένειά του. Συγγνώμη. Αυτό είναι που δεν καταλαβαίνουν οι ανιστόρητοι και οι ανεγκέφαλοι που θεωρούν ότι ο κομμουνιστής είναι να παπαγαλίζει στο καπιταλισμό, σοσιαλισμό και τούμπαλιν. Είναι το εξής, ότι σε συνθήκες κατοχής, σε συνθήκες οξύτατης πόλωσης, γίνεται αναδιάταξη κοινωνικών δυνάμεων. Μπράβο. Και με αυτή την έννοια, το ποια τάξη βγαίνει μπροστά και σηκώνει το βάρος της πάλης ή της υπεράσπισης ενός έθνους, επαναπροσδιορίζεται και το ίδιο το έθνος με βάση το ποια τάξη βγήκε μπροστά. Το γεγονός ότι η αστική τάξη εκείνη την εποχή δεν μπορούσε να βγει μπροστά, ποτέ δεν βγήκε στην ελληνική ιστορία, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία, δεν μπόρεσε να βγει μπροστά, να σηκώσει το βάρος της υπεράσπισης του έθνους, και το έκανε η εργατική τάξη και η διανόηση της εποχής εκείνης. Έτσι, επαναπροσδιορίζε και τις ταξικές δυνάμεις, δηλαδή πολλά αστικά στρώματα ή ένα κομμάτι των αστικών στρωμάτων προσχώρησε. Άλλωστε, τι ήταν ο Άγγελος Αγγελόπουλος, ο οικονομικός εγκέφαλος του ΕΑΜ? Ποιος λέει ότι ήταν κομμουνιστής και η αριστερή? Προς Θεού, ας πούμε, έτσι. Ή τι ήταν, ας πούμε, ο Σαράφης, ο αρχηγός του Ελλάς? Ο Σαράφης ήταν αξιωματικός του τακτικού στρατού, βενιζελικός, παλιός βενιζελικός κτλ. Ο οποίος ήταν αστόδατος αστός. Δεν είχε καμία. Ο άνθρωπος προσχώρησε. Και έδωσε και ήταν από τους πιο αφοσιωμένους και όλα αυτά τα πράγματα. Θέλω να πω δηλαδή ότι επαναπροσδιορίζεται. Και εκείνος που πραγματικά μπορεί και σηκώνει, ή αν θέλεις, τον βοηθάει η ιδεολογία του, θα έπρεπε να τον βοηθάει η ιδεολογία του, να δίνει αυτή τη δυνατότητα στον κόσμο. Όχι να τους απαιτεί να προσκυνήσουν ένα νέο Ευαγγέλιο. Έτσι. Γιατί υποτίθεται ότι εμείς είμαστε λόγω ιδεολογίας, είμαστε και λίγο άθεοι. Άρα δεν μπορούμε να προσκυνάμε Ευαγγέλια. Πολιτικά ή άλλα. Έτσι. Όμως επιτρέπουμε και πρέπει να αναγνωρίζουμε το δικαίωμα στο καθένα να πιστεύει αυτό που πιστεύει. Είναι ατομική του υπόθεση και πρέπει να την προστατεύουμε αυτή την ιστορία. Άλλωστε γι' αυτό παλεύουμε. Δεν παλεύουμε για να γίνει ομοιόμορφη κοινωνία. Παλεύουμε για να απελευθερώσουμε τις αντιθέσεις της κοινωνίας. Έτσι. Λοιπόν, όχι να τις καταργήσουμε, ξέρεις πώς καταργούνται οι ίδιες. Με δύο τρόπους. Ή με τον τρόπο που μέχρι τώρα λειτουργούσε ο κοινοβουλευτισμός, δεν με ενδιαφέρει, λέει ό,τι θέλεις. Ναι. Έτσι αλλιώς δεν έχει κανένα αντίκρισμα στην άσκηση της πολιτικής εξουσίας. Και ο άλλος τρόπος είναι με τον βούρδουλα. Λοιπόν, εμείς πάμε να απελευθερώσουμε, ποτέ αυτό είναι το ιδανικό μας. Τουλάχιστον το δικό μου ιδανικό. Αυτό είναι. Και με αυτή την έννοια δεν έχω κανένα λόγο να πάω να πείσω κάποιον ή να προσιλητήσω κάποιον.
Δεν έχω κάποιο λόγο. Αν πραγματικά πιστεύω ότι η δική μου ιδεολογία, αν θέλετε το δικό μου όραμα για την κοινωνία, πηγάζει από τις πραγματικές ανάγκες της ίδιας της κοινωνίας, τότε για ποιο λόγο να τον πείσω τον άλλον? Αρκεί να της δείξω το δρόμο. Δηλαδή, αρκεί να της δείξω ποιο είναι το συμφέρον της. Και να συμφωνήσουμε από κοινού. Και από εκεί, ότι αυτό είναι το συμφέρον. Και άρα το παλεύουμε. Ολονών μας. Και από εκεί το παλεύουμε. Από εκεί και πέρα, η κοινωνική εμπειρία αναλαμβάνει όλα τα υπόλοιπα. Και να κάνουμε την κουβέντα όταν θα είμαστε ελεύθεροι. Βεβαίως. Τώρα έλα να απελευθερωθούμε. Αυτή ήταν η βασική ιδέα και αυτών των ανθρώπων που ανεβήκαν στο βουνό. Ή που τους καπουλάραν από τις φυλακές, το ξανάλεγα. Να φέρουμε κάποιον από εδώ. Συζήτησα με παλιούς ντρόπους κτλ. Υπάρχουν άνθρωποι ακόμη που ζουν. Εντάξει. Αν μου πεις ιστορία ότι άνθρωπος δραπέτευσε από τη φυλακή από για να πάει να πολεμήσει στο από μέλλον, την ακροναυπλία. Εγώ θα πιάσουν τα δάκρυα. Από την ακροναυπλία, ναι. Από την ακροναυπλία. Και όχι μόνο, και από τα μεταγωγών. Στην προσπάθεια δηλαδή να τους πηγαίνουν σε πιο σκληρές φυλακές για να μην δραπετεύουν και να πηγαίνουν στο μέτωπο. Έγινε και αυτό. Και δραπετεύανε στο μεταγωγών. Δηλαδή εκεί που κάνανε τη μεταγωγή, ας πούμε, σε πιο σκληρές φυλακές για να είναι πιο δεμένοι. Και να σου πω και το χειρότερο, ότι αυτούς τους παραδώσαν, ή όσοι δεν μπόρεσαν να δραπετεύσουν, τους παραδώσαν στις ναζιστικές δυνάμεις κατοχής. Έτσι, οι Έλληνες πατριώτες του Μανιαδάκη και του καθεστώτος του 4 Αυγούστου. Γι' αυτό ένας από τους πολλούς λόγους που έλεγε ο αρχηγός Τόλου, που ήταν βασιλόφρονα, ναύαρχος, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, συγγνώμη. Έχω το βιβλίο του απομνημονέματά του και αυτό το αναφέρω. Που έλεγε το εξής: όταν έφτασε στην Αλεξάνδρεια και είδε την καταστροφή και την παράδοση του στόλου και της χώρας από το φασιστικό καθεστώς Μεταξά. Γιατί αυτή ήταν εδώ, πραγματική η πρώτη βάση των δοσιλόγων της χώρας. Παραδίδανε όπλα, πλοία, τα λοιπά. Και ευτυχώς τα σιάζανε χαμηλότερου βαθμού αξιωματικοί και ναύτες και πήραν τα πλοία και φεύγανε. Αλλιώς τα παραδίδαν όλα, δεν υπήρχε. Μετά τη συνδικολόγηση Τσολάκογλου. Λοιπόν, και λέει το εξής: αυτόν τον άνθρωπο, έτσι είχε πει τότε, αυτόν τον άνθρωπο, εννοούσε το Μεταξά, όταν γυρίσουμε στην ελεύθερη πατρίδα, θα πρέπει να τον ξεθάψουμε, να τον στήσουμε στον τοίχο για να τον εκτελέσουμε. Είχε πεθάνει τότε ο Μεταξάς. Κάποιοι τον έχουν κάνει ήρωα. Το 53, αν θυμάμαι καλά, ή το 55. Η Ελευθερία, η τότε εφημερίδα Ελευθερία, είχε κάνει ένα αφιέρωμα στην 4η Αυγούστου. Είναι γνωστό ποια ήταν η Ελευθερία, δεν ήταν κεντρώα εφημερίδα. Είχε κάνει ένα αφιέρωμα και είχε πει ότι ο Μεταξάς ήταν φασίστα δικτάτορας και μεγάλος προδότης, γιατί οικοδόμησε, παρά το γεγονός ότι μπορεί να είπε το όχι, με την έννοια, ας πούμε, ότι αρνήθηκε το τελεσίγραφο του Ιταλού Γκράτσι, ωστόσο δεν έκανε απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Αν είχαμε μείνει στο καθεστώς, οι Ιταλοί θα είχαν κάνει περίπατο στην Ελλάδα. Λοιπόν, και τον είχε πει ότι πώς είχε οργανώσει την ιστορία, την εμπλοκή Παπάγου σε όλη αυτή την ιστορία και όλα αυτά τα πράγματα. Μεγάλη ιστορία, το κάνουμε στην 28 Οκτωβρίου να τα πούμε αυτά. Τότε η εισαγγελία είχε κινηθεί αυτεπάγγελτα, ναι, και την είχε καθίσει στο σκαμνί, επειδή είχε τον Εθνάρχη, τον είχε πει αυτό που τον είχε πει. Και τότε ο Καφαντάρης, πολιτικός της Ένωσης Κέντρου, Γιώργος, αν θυμάμαι καλά το μικρό του όνομα, είχε παρουσιάσει τη δίκη και είπε το αμίμητο, ότι ο Μεταξάς ήταν ο μόνος Έλληνας που είπε όχι, ενώ θα μπορούσε να είχε πει ναι. Ο μόνος, είναι ο μόνος που είπε όχι, είναι ο μόνος Έλληνας που είπε όχι, ενώ ήταν ο μόνος Έλληνας που θα μπορούσε να είχε πει ναι. Αυτό είχε πει ο Καφαντάρης στην και έχει μείνει το αμίμητο. Και νομίζω ότι συμπυκνώνει το ότι είχε γίνει με το Μεταξά. Και επειδή δέχομαι ορισμένα μηνύματα από πρώην συντρόφους μου. Πρώην συντρόφους μου ακούω. Λοιπόν, ναι. Φιλικά. Όχι καθόλου. Και θα ήθελα να απαντήσω πρώτον τους αφαιρώ το δικαίωμα να με απακολούν σύντροφο. Γιατί ο σύντροφος δεν είναι ομοειδεάτης. Είναι αυτός που τιμάει τους αγώνες και το αίμα που έχει χυθεί για την ιδεολογία του και για το κόμμα του. Και επειδή οι σύντροφοί μου, ή αυτοί που θεωρώ εγώ ότι είναι σύντροφοί μου, κάποτε το σκάγανε από την ακροναυπλία και από τα μεταγωγών και ανεβαίνανε με ψευδόνυμα πάνω στο βουνό και δίνανε το αίμα τους για μια πατρίδα που την έλεγχαν άλλοι, έτσι, απέναντι στον Ιταλό φασίστα. Και πολλοί από αυτούς θαύτηκαν επάνω στο αλβανικό χωρίς να ξέρει κανένας, είναι ακόμη και σήμερα αγνοούμενοι, γιατί δίνανε ψευδόνυμα. Φοβούμενοι το Μανιαδάκι την ασφάλεια. Ναι. Δεν είπαν ποτέ προσκύνα το δικό μου Ευαγγέλιο του σοσιαλισμού, της λαϊκής οικονομίας και της λαϊκής εξουσίας για να δώσουν τη μάχη ενάντια στον Ιταλοφασίστα.
Και αν κερδίσουμε θα πάμε να πολεμήσουμε. Ναι, ούτε είπανε θα απελευθερωθούμε αν εγώ είμαι στην εξουσία. Έτσι, δώσαν τη μάχη και δώσαν τη μάχη μετά και για τον κατακτή με τους ίδιους όρους. Θυμίζω ξανά, γιατί έχουμε εκείνες τις άγιες μέρες, περάσαμε το αν θέλετε και την ίδρυση του ΕΑΜ πριν ένα μήνα, να θυμίσω ξανά ότι ο ΕΔΕΣ είχε πρόγραμμα σοσιαλισμό. Το ΕΑΜ είχε πρόγραμμα πάλι ενάντια στον κατακτητή και μετά την απελευθέρωση ο λαός θα αποφασίσει για την τύχη του. Ελεύθερα με τα όπλα που του αντάρτη που εξασφάλισαν τη νίκη ενάντια στον. Αυτό ήταν το πρόγραμμα του ΕΑΜ. Και οι κομμουνιστές βεβαίως ήταν οι αληθινοί κομμουνιστές, οι σύντροφοί μου δηλαδή, ήταν στο ΕΑΜ. Δεν ήταν στο ΕΔΕΣ όπου είχε πρόγραμμα σοσιαλισμού. Λοιπόν, και το ξαναλέω αυτό το πράγμα γιατί εγώ εκείνο το αίμα των ανθρώπων που περάσαν 30 και 40 χρόνια εξορία, εκτελεστικά αποσπάσματα, μόνο και μόνο γιατί ήταν πιο πατριώτες από τους άλλους δήθεν πατριώτες, αυτό το αίμα εγώ δεν πρόκειται να το προδώσω με κανένα τρόπο και για κανέναν κερατά, καρεκλοκένταυρο που σήμερα έχει πάρει τη σφραγίδα και ξεφτιλίζει το πιο ηρωικό και το πιο μαρτυρικό κόμμα της Ελλάδας. Τι σου στέλνουν ρε Καζάκη στα μηνύματα και τις τσατίστικες? Γιατί δεν μπορείς να μιλάς στο όνομα μιας ιδεολογίας και να τη διαχειρίζονται ανάξιοι, ανίκανοι και δεν ξέρω τι άλλο. Γιατί μπορεί αυτοί οι άνθρωποι που δώσαν το αίμα τους να κάνουν τραγικά λάθη. Τραγικά λάθη. Και δέχονται σκληρή και αδυσόπιτη κριτική από τους ομοειδιάτες του πρώτη κυρία. Έτσι. Μπορεί να κάνανε απίστευτα λάθη όταν κρίθηκε και ήρθε η ώρα η ώρα της απελευθέρωσης, να το πούμε έτσι. Βεβαίως. Προδότες όμως δεν υπήρξαν ποτέ. Προδότες όταν μπροστά τους υπήρχε το ιστορικό καθήκον δεν υπήρξαν ποτέ. Μπορούμε να τους ψέξουμε για αυτά που κάνανε ή για αυτά που δεν κάνανε ή για αυτά που έπρεπε να κάνουν. Αλλά προδότες δεν υπήρξαν ποτέ. Δεν σκεφτήκαν ποτέ την καρέκλα τους, δεν σκεφτήκαν ποτέ αν θα υπάρχει κομματική αντιπιστία αύριο ή μεθαύριο. Δεν ρισκάρανε και βάλαν το κεφάλι του στον Τορβά. Στον Τορβά. Εκεί να σας δω. Στον Τορβά. Βάλτε το κεφάλι σας στον Τορβά. Παίξτε το κοροναγράμματα. Και μετά ελάτε να πουλήσετε. Φύγε για μεταξύ τους κορδέλες. Στο λαουτζίκο όπως τον αποκαλείτε. Πηγαίνετε στο λαό. Απευθυνθείτε. Όχι με μεραρχίες σεκιουριτάδων, αλλά απευθείας στον κόσμο. Όπως ήταν οι παλιοί. Όπως το κάνανε οι παλιοί. Λοιπόν, αυτούς εγώ θεωρώ συντρόφους. Αυτονών τον αίμα, το αίμα, τα μαρτύρια και τους αγώνες δεν πρόκειται να τους προδώσω ποτέ. Άντε ας ολοκληρώσουμε αυτή την ενότητα. Να αποφορτιστεί λίγο και ο Καζάκης, γιατί θέλουμε ήρεμο να μας αναλύει τα νούμερα για το χρηματιστήριο που θα ξεκινήσουμε σε λίγο. Φίλες και φίλοι, αυτή είναι η έκτακτη εκπομπή ΑΕ. Εδώ στο Ράδιο Νέο 98,9. Εκτάκτως σήμερα ανατρέπουμε το πρόγραμμα. Μπαίνουμε στα μικρόφωνα Μάνος Κακλαμάνος και Δημήτρης Καζάκης. Μέχρι και τις 4 θα είμαστε μαζί και θα συνομιλήσουμε μαζί κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Αλλά πρώτα θα ακούσουμε την ανάλυση των πραγματικών αριθμών. Και θα μας περιγράψει ο Δημήτρης Καζάκης τα πραγματικά μεγέθη του σκανδάλου των σκανδάλων, του μεγαλύτερου οικονομικού εγκλήματος στην ιστορία της χώρας. Όλα αυτά τώρα, επειδή φάγαμε με αυτά και με αυτά το πρώτο μέρος, για άλλα 3-4 λεπτά μέχρι να πάμε σε δελτίο ειδήσεων, θέλεις να σχολιάσουμε λίγο το σημερινό πρωτοσέλιδο των νέων? Είναι ο Γιώργος Παπανδρέου, για όσους δεν το έχετε δει, φίλες και φίλοι. Είναι σε ένα σταυροδρόμι, έτσι σαν να είναι. Φαντασιακά πως είναι ο παράδεισος, δηλαδή έτσι ένα λευκό τοπίο και μια σκάλα που ανεβαίνει προς τα πάνω. Είναι δύο σκάλες, μία αριστερά που ανεβαίνει προς το ευρώ και μία δεξιά που ανεβαίνει προς τη δραχμή. Και οι δύο είναι ανοιχτές, οι πόρτες μας περιμένουν. Είναι τόσο ρευστά τα πράγματα, αν καταλαβαίνω σωστά. Και ο Γιώργος Παπανδρέου έχει ξεκινήσει, έχει βάλει το πόδι του να μας πάει προς το ευρώ να σώσει τη χώρα. Ευτυχώς που δεν τον ακολουθεί η χώρα. Η χώρα προστά. Η χώρα λείπει από την εικόνα. Ναι, όχι, ευτυχώς που δεν τον ακολουθεί η χώρα. Λέω αυτό το UFO με το σήμα του ευρώ που έχει βγάλει τη σκάλα και μαζεύει. Κουβάγια είναι. Συγγνώμη, τι είπες, συγγνώμη. Λέω το UFO, γιατί αυτό είναι έτσι, ένα UFO. Α, μάλιστα. Ένα άδεια, ναι. Λοιπόν, ένα αντικείμενο απροσδιορίσης ταυτότητας με το σήμα του ευρώ. Πιστεύω ότι μάλλον αυτό σημαίνει. Δηλαδή έχει προσγειωθεί το UFO που μας έφερε το Τζέφρι και τώρα έχει βγάλει την πόρτα, έχει βγάλει τη σκάλα και τον μαζεύει.
Κατάλαβες τι λέω. Λοιπόν, δεν πάει, τον μαζεύει δηλαδή. Τον μαζεύει, τον μαζεύει. Έκανε τη δουλειά του άνθρωπος και τον μαζεύει τώρα. Πάμε λοιπόν, τώρα να φύγουμε. Ναι, πάμε τώρα να φύγουμε. Άντε γιατί έχουν ξεφύγει. Άντε γιατί έχει, ναι, γιατί έχει ματσούκι εδώ. Αυτό που έλεγε ο Τόμσεν. Καλά λέει, έχω δει πολλούς λένε αγαναχτούς. Σαν τους Έλληνες όμως δεν έχω ξαναδεί. Λέει. Πρώτη φορά στην καριέρα μου βλέπω τέτοια ένταση. Αυτό είναι ωραίο κολακευτικό σχόλιο για την Ελλάδα. Ε. Να το κρατήσουμε δηλαδή. Βέβαια, έρχεται εγώ το έχω γράψει. Που έχει θάψει λαούς και λαούς όπως λες και λέει εντάξει αυτό το πράγμα στην Ελλάδα δεν το έχουμε ξαναδεί. Δεν το ξαναδεί. Πράγμα, εντάξει, λέει. Έχουμε ισοπεδώσει. Ο κύριος Τόμσεν, ναι, σας λέω, έχει ενεργητικό 30 χρόνων ισοπαίδωση. Δεν είναι. Ο άνθρωπος έχει μεγάλο ταλέντο. Στην μη το ψηλόπεδο κατών. Αλλά αυτό λέει που έχω δει στην Ελλάδα. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Αισιόδοξο μήνυμα λοιπόν αυτό. Ρε Σιγκαζάκη, και εδώ στο πρωτοσέλιδο πάλι, σε αυτό το μικρό κειμενάκι δίκη λεζάντας, ας πούμε, εδώ που είναι στο ωραίο σκίτσο, λέει δηλαδή και η εφημερίδα Τα Νέα, το λένε στο πρωτοσέλιδο, επιβεβαιώνεται ότι μόνιμο διευθυντήριο της Τρόικας θα εγκατασταθεί στην Αθήνα. Μα δηλαδή, αυτό είναι η απόφαση αύριο. Αυτή είναι η απόφαση. Αυτή είναι η απόφαση αύριο. Ήταν η κόρνα, ακούσαμε από τη Μέρκελ προχθές και θα μας ανακοινωθεί αύριο σαν απόφαση. Ναι. Πάμε οριστικά. Αλλά να μας πούνε προτεκτοράτο. Παγκόσμιο. Ναι, ναι, διότι πρόσεξε να δεις. Έχουμε δημόσιους υπαλλήλους οι οποίοι είναι άχρηστοι, κοπρίτες και τα γνωστά. Ναι. Και θα φέρουμε Γερμανούς, Ολλανδούς και Γάλλους να μας διευθυντήσουν. Ναι, μωρέ τώρα. Είναι δυνατόν. Άλλωστε ο κύριος το Λαμπρακιστάν. Το ίδιο μας έλεγε και στην κατοχή την πρώτη. Θυμάστε, τα διαβάσαμε. Ότι ήρθαν οι οργανωμένοι Γερμανοί. Θα τα ξαναφέρεις 28 Οκτωβρίου. Βέβαια, και αυτά κι άλλα. Κάτσε, λοιπόν, θα είναι και η ίδια μέρα. Η μέρα όχι, ήταν, δεν είναι 28 είναι Παρασκευή. Συγγνώμη. Είναι πέφτη Παρασκευή. Λοιπόν, και λέω την επόμενη μέρα, στις 29, να κάνω μια εκπομπή Σάββατο και να μιλήσουμε γι' αυτό, για την αντίσταση, το πώς αντιστάθηκε ο λαός. Να σου φέρω όντως και ανθρώπους οι οποίοι το σκάσαν από το μεταγωγόν και πήγαν και πολέμησαν. Υπάρχουν τα κλάματα, μου φέρεις. Τι υπάρχει, είναι ζωή ακόμα. Υπάρχουν, ναι, σε ζωή. Μπορούμε να μιλήσουμε έστω τηλεφωνικά, ναι, ναι, με τον άνθρωπο. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Θα το κάνεις αυτό το δώρο στην εκπομπή μας τώρα. Ναι, ναι. Ναι. Και να μάθουμε και για άγνωστες πτυχές που δεν ξέρουμε. Και θέλουμε αυτό να το ρωτήσουμε. Πώς ακούτε την απόφαση της κυβέρνησης, ελληνικής κυβέρνησης, να γίνουμε προτεκτοράτο επίσημα. Εκεί θα τον κάνεις τον άλλον να κλάψει και δεν θέλω να το ρωτήσεις αυτό. Και είναι και μεγάλος άνθρωπος. Ας πούμε, και πρέπει να τον προστατεύουμε για την τυχαία του να χιλιάσει. Ρε Σιγκαζάκη, πώς πάνε να μας το περάσουν, να το απαξιώσουν μέσα μας ότι δεν έγινε και τίποτα, Δηλαδή είναι μια είδηση ενδιαφέρουσα αλλά οικονομική. Δηλαδή ναι, μόνο, θα έρθει η Τρόικα μόνιμα στην Ελλάδα. Εμείς το ούφο, το ευρώ και το άλλο ούφο. Θέλω να σου πω, ναι, δεν είναι αυτό. Δεν είναι το τεράστιο σκάνδαλο, δεν το δεχτούμε. Και ακόμα και αν γίνει αυτό, αυτό θα ανακοινωθεί τώρα αύριο. Κατά πάσα πιθανότητα, εν πάση περιπτώσει, το λέμε κατά πάσα πιθανότητα. Τραγούδια, φωνές, ιστορίες. Ιστορική βιώσιμη λύση για το χρέος. Όχι, δεν θα σου πει βιώσιμη. Θα σου πει Καζάκη. Βιώσιμη θα είναι Τετάρτη. Τετάρτη, έχουμε και Τετάρτη. Έχουμε sequel, που λέμε έτσι. Λοιπόν, τι θα σου πούνε αύριο. Τη γλιτώσαμε, έρχονται Γερμανοί που ξέρουν από διοίκηση. Ευτυχώς δεν θα έχουμε τους δημόσιους υπαλλήλους, τους κοπρίτες να διοικούν αυτό το κράτος, να καταλαμβάνουν και τα υπουργεία, να παίρνουν και το ταμείο στα χέρια τους και δεν μας έχουν τώρα, δεν μας επιτρέπουν να πάρουμε ό,τι έχει το ταμείο να το δώσουμε στους τραπεζίτες. Θα πούνε, ευτυχώς υποδουλωθήκαμε. Έμα! Να ησυχάσουμε. Ευτυχώς, παιδί μου, τώρα τι κολοχώρα εδώ πέρα με τους κολοέλληνες, με αυτούς να έχουμε Γερμανούς, Ολλανδούς να το ξέρουμε. Και μετά οι Έλληνες να δουλεύουν για πώς το λένε. Για τα 300 ευρώ. Ναι, ή καμάκια, ή ζυγκολό, ή γκαρσόνια. Τρία τα επαγγέλματα που έχουν μέλος σε αυτή τη χώρα. Εντάξει. Θα μας το πούνε λοιπόν. Έχω περιέργεια μεγάλη. Και εντωμεταξύ, πώς τα φέρει η ιστορία και τους βάζει έτσι κοντά με την επέτειο. Θα βγουν απαρελά. Θα βγουν οι πολιτικοί στην παρέλαση, λες. Όχι, αυτό είναι σίγουρο. Εγώ θέλω να δω ειλικρινά. Όχι, εγώ είναι σίγουρο θα πάνε. Όχι, ρε, τι θράσος είναι απίστευτο. Καλά, ο κόσμος όμως. Ο κόσμος ότι θα κάνει. Συγγνώμη, έχεις δει πολλές φορές να πάνε κάπου χωρίς να αντιδράσει. Όχι, ο κόσμος. Εμένα δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνει ο κόσμος. Ο κόσμος λίγος πολύ θα αντιδράσει, δεν είναι και το θέμα. Άλλωστε αντιδρούσα από πέρυσι. Mm. Έτσι. Εμένα θέλω να δω οι παρελάβνοντες τι θα κάνουν. Πώς είναι δυνατόν. Ξεκίνησα στην Κοζάνη, νομίζω. Ναι. Εγώ θα σου πω, θα το προχωρήσω και ας με πούνε προβοκάτορα. Ναι. Θα το προχωρήσω. Με ποιο ηθικό ανάστημα. Θα χαμηλώσουν την ελληνική σημαία και δει τις πολεμικές σημαίες μπροστά σε αυτούς. Γιατί να σε πω προβοκάτορα. Θα σου πω ξαναπες το καζάκι. Θέλω να πω δηλαδή αυτός που θα την κρατάει τη σημαία. Ναι. Πώς θα εκτελέσει εντολή χαμηλώματος σημαία δηλαδή απέναντι στους κυβερνώντες. Υποκλίνομαι δηλαδή οι πολεμικές σημαίες των Ελλήνων. Δηλαδή τι να σου πω ρε παιδιά. Με συγχωρείτε δηλαδή. Τι να πω.
Κάτσε, να περιμένουμε να δούμε. Γιατί εγώ μπορεί να πλήξεις. Στην ναι, Κοζάνη, τάξη. Αν δεν κάνω λάθος, δεν επιμένω για την πόλη. Αλλά ήταν. Μας βλέπω στον εισαγγελέα πάλι. Για διασπορά ψευδών. Όχι διασπορά ψευδών. Για πρόκληση παθών και τα δεύτερα. Παρεμπιπτόντως, επειδή μας κάλεσαν για διασπορά ψευδών ειδήσεων εμένα και τον Καζάκη από την εισαγγελία, θα ήθελα να τους τονίσω τους εισαγγελείς ότι εδώ και κανά πόσους μήνες τώρα, καλά, ο Καζάκης μπορεί να έχει κλείσει και πάνω από 1,5 χρόνο, φωνάζουμε για την αμετάκλητη και ανεφόρον απεμπόληση εθνικής κυριαρχίας. Αυτό, κύριοι εισαγγελείς της χώρας, ή το ξέρετε και είστε συνένοχοι, ή δεν το ξέρετε και ασκήστε μας δίωξη για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Κάντε ένα από τα δύο. Κάντε ένα από τα δύο. Πήγαν σου. Τέλος πάντων. Ας τα αφήσουμε τώρα αυτά εκτός αέρα. Θα πάμε σε δελτίο ειδήσεων. Mm-hmm. Και αμέσως μετά θα μπούμε στο θέμα της εκπομπής μας. Το θέμα της εκπομπής μας σήμερα είναι οικονομικό παύλα πολιτικό. Θα ακούσουμε την ακριβή περιγραφή των πραγματικών μεγεθών του σκανδάλου των σκανδάλων. Μιλάμε για το μεγαλύτερο οικονομικό έγκλημα αυτό του ελληνικού χρηματιστηρίου. Και αμέσως μετά θα καταλάβουμε το πότε έγινε, το γιατί έγινε και τι σκοπό είχε. Και εν όψη ποιου πράγματος έγινε εκείνο το περιβόητο 98-99. Δελτίο ειδήσεων και επανερχόμαστε με τρομερά στοιχεία που σας ενδιαφέρουν. Ράδιο Νέος 98,9, αυτή είναι η έκτακτη εκπομπή ΑΕ. Καταρχάς να θυμίσουμε φίλες και φίλοι ότι τη Δευτέρα 7 η ώρα το απόγευμα σας περιμένουμε όλους στο κλειστό περιστερίου Ανδρέας Παπανδρέου. Είναι συμβολικό αυτό. Εγώ νομίζω. Έπεσε στην περίπτωση. Ότι είναι συμβολικό στο κλειστό περιστερίου Ανδρέας Παπανδρέου. Τζον Κέννεντι και Γιάννη Τζον. Ναι. 7 η ώρα το απόγευμα. Είναι κοντά στο μετρό. Στο... Οπότε εξυπηρετεί. Στον Άγιο Αντώνιο. Άγιος Αντώνιος. Θα υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι θα μπορούν να σε καθοδηγήσουν προς το. Προς το χώρο συγκέντρωσης. Και 7 η ώρα να είστε συνεπείς, φίλες και φίλοι. Δεν υπάρχει πρόβλημα, μην ανησυχείτε, δεν είναι θέμα. Χωρητικότητας. Δεν υπάρχει πρόβλημα αυτή τη φορά, γι' αυτό επέλεξες ένα μεγαλύτερο χώρο να μιλήσεις. Ναι, το είχαμε προσχεθεί, στον κόσμο. Έτσι αλλιώς. Λοιπόν, θα έχουμε και τα νέα της Συνόδου. Το θέμα είναι ότι εμείς μαζευόμαστε για να του στείλουμε τα δικά μας μαντάτα. Ναι. Τα δικά του μαντάτα λίγο πολύ τα ξέρουμε από σήμερα. Τα προεόρτια τώρα της Συνόδου, θέλεις με αφορμή αυτή την ανακοίνωση του ΣΕΒ λίγο να μας πεις. Έχει ενδιαφέρον καταρχήν ότι έρχεται ο ΣΕΒ στις 21 Δεκάτου. Χθες. Και βγάζει ένα ενημερωτικό σημείωμα και λέει ότι είχε μια ομάδα εργασίας, την οποία δεν μας λέει ποια είναι, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Και έβγαζε ένα ενημερωτικό σημείωμα ότι η συμφωνία της 21ης Ιουλίου και η κίνδυνη από τα νέα σενάρια για το κούρεμα του χρέους. Και μιλάνε ότι για την επικινδυνότητα του κουρέματος του χρέους που ενδεχομένως να συμφωνηθεί την Τετάρτη, γιατί μην περιμένετε αύριο να συμφωνηθεί τίποτα, εκτός από τη μόνιμη επιτροπία της Ελλάδας. Δηλαδή το ότι θα τεθεί και επισήμως πλέον πια η χώρα υπό κατοχή. Ναι. Τι όμορφο είναι αυτό. Δηλαδή. Α, στο πανέμορφο. Γιατί, όχι άλλο. Τι λες τώρα. Άκου να δεις όμως. Καλά η κυβέρνηση. Ναι. Ωραία. Ναι. Έτσι αλλιώς από την εποχή όπου ο Πεταλωτής έστελνε οδηγίες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ναι. Τότε με το πρωτοσέλιδο του πρωτοθέματος. Που ήταν η κατοχή ή χρεοκοπία. Ναι, κατοχή ή χρεοκοπία. Το δίλημα έβαζε. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, τώρα έχουμε και κατοχή και χρεοκοπία. Το ή φαγώθηκε. Λοιπόν, και έστελνε ο Πεταλωτής και έλεγε μην τολμάτε, μην λέτε διαπράγματα στον κόσμο και όλα αυτά. Τότε το σύνολο και τη αριστερά. Ήταν εκβιασμό των δημοσιογράφων στέλνοντα μήνυμα στου εργοδότε. Που έλεγε θα χρεοκοπήσουν και τα μέσα μαζική ενημέρωση. Ναι, δηλαδή, επιχειρηματία, μην του αφήνει να γράφουν τέτοια. Το δυστύχημα είναι ότι τότε και η αριστερά έχει παίξει αυτό το παιχνίδι. Κατηγορώντα όλου όσου εκείνη την εποχή μιλούσαμε για. Χρεοκοπία. Όχι για χρεοκοπία, για κατοχή. Ότι δεν είμαστε κατοχή και τι πράγματα είναι αυτά. Το Κουκουέ μάλιστα έχει βγάλει ειδική προκήρυξη. Ή το Κουκουέ το πάμε, δεν θυμάμαι. Ότι όσοι είναι αυτοί που μιλάνε για κατοχή, ξέρω εγώ, είναι πράκτορες του κεφαλαίου και υπερασπίζονται το ελληνικό κεφάλαιο. Κάτι τις ανοησίες. Λες και το να λες δοσύλλογο των άλλων, υπάρχει κάτι χειρότερο από αυτό. Δηλαδή, τι να το πεις, ας πούμε. Δηλαδή, μέσα στη φαντασιοπληξία ορισμένων, το να το πεις καπιταλιστή. Είναι χειρότερο από το να το λες δοσύλλογο. Δηλαδή, τέλος πάντων, δεν είναι σωστό. Τώρα, τι θα πούνε. Γι' αυτό θάψανε το ζήτημα της Δανειακής Σύμβασης. Τελείως.
Το θάψανε. Τώρα καταλαβαίνουμε, φίλες και φίλοι, εσείς τώρα που ακούτε, οι ακροατές του Ραδιο 9, αύριο όταν θα μας ανακοινωθεί μόνιμη επιτροπή και προτεκτοράτο, θα γίνουμε η χώρα επίσημα. Θα καταλάβετε ότι μήπως όλο αυτό έχει σχεδιαστεί με την απόκρυψη της Δανειακής Σύμβασης. Έπρεπε πάση θυσία να μείνει κρυφή. Μην αρχίσει ο κόσμος να αντιδρά από τότε, γιατί πώς αλλιώς θα μας περνούσαν αυτό που θα μας περάσουν αύριο. Θα έχουν το ηθικό ανάστημα οι ηγέτες εκείνες που συμπράξανε. Αθελά τους έστω. Δεν καταλογίζω πρόθεση. Συμπράξαν όμως στη συγκάλυψη αυτή. Όχι, στη συγκάλυψη αυτή. Ότι πηγαίναμε κατευθείαν, είχαμε πουλήσει την εθνική κυριαρχία για να μας πάνε υπό επίσημη πλέον κατοχή αυτής της χώρας για το ξεπούλημά της, έτσι. Λοιπόν, θα έχουν το ηθικό ανάστημα να βγουν δημόσια στον κόσμο και να πούνε συγγνώμη. Συγγνώμη. Και αυτή την πολιτική αντρία δεν θα τους την αναγνωρίσει ο κόσμος. Δεν καταλαβαίνω την υπέρ τους. Βγες και ζήτα συγγνώμη. Βεβαίως θα τους αναγνωρίσει. Πρώτος και εγώ θα βγω και θα πω μπράβο ρε παιδιά. Εγώ. Μαζί, όλοι μαζί τώρα να ρίξουμε το κατοχικό καθεστώς. Να βγεις και λοιπόν, να πεις δεν το είχα καταλάβει. Ή δεν το πίστευα. Ή δεν έκανα λάθος εκτίμηση. Ναι. Λάθος εκτίμηση. Και τώρα μπαίνω μπροστά να οργανωθεί το ενιαίο μέτωπο κοινωνικής και πολιτικής απελευθέρωσης αυτού του τόπου. Έλεος. Βάλτε στην άκρη Έλληνες. Το ζήτημα να εννοωθούμε ακριβώς να φύγει η ξένη ακρίδα. Έλεος αυτό το πράγμα. Να πει τόσο τι. Αυτό το ξένη ακρίδα, ανιστόριτο, θα το ξαναπώ, το λέγανε για την Παυροκρατία. Γι' αυτό σε κοιτάω τώρα. Οι ντόπιοι, ναι. Οι Έλληνες αυτό λέγανε η ξένη ακρίδα. Γιατί είχε πέσει, όντως. Η ακρίδα είχε πέσει εδώ. Όλοι οι ντόπιοι ήταν ξένη ακρίδα. Λέγανε και τους ντόπιους, Μαυροκοδάτους και Σία, οι οποίοι στηρίζαν την Παυροκρατία και λαϊλατούσαν τον τόπο. Ποιον ντόπιο, το μόλις είχε βγει από την Τουρκοκρατία, από το Οθωμανικό ζυγό. Λοιπόν, θα το ξαναπούνε, θα έχουν το ηθικό ανάστημα. Μακάρι να το βρούνε. Ρε παιδιά, ειλικρινά, εάν το κάνουν, ειλικρινά θα από αυτό το βήμα, ένα βήμα έχω και εγώ, τι να κάνουμε, πολλοί θα θέλουν να μου το στερήσουν. Αν θέλετε, εχθροί και σύντροφοι. Εχθροί και σύντροφοι. Έχεις βίσμα, καζάκι. Ναι, λοιπόν. να μου το στερήσουν. Θα τους πούμε μπράβο. Αγωνίζονται, το ξέρω ότι αγωνίζονται πάρα πολύ να το στερήσουν. Κάνουν ό,τι τους περνάει από το χέρι να μου το στερήσουν. Μπράβο σας, παιδιά, συνεχίστε έτσι. Λοιπόν. Τι, μη με μπριζώνεις, ποιος σου τα λέει αυτά. Ξέρεις ότι. Ξέρω. Τι βάζουν λοιπόν, λόγια. Όχι, δεν είναι το θέμα σε αυτό το πράγμα. Υπάρχουν, ναι. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Ούτε ενδιαφέρει τον κόσμο και δεν είναι εκεί πέρα. Εγώ απλά ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλά αποδεικνύουν το ποιος είναι σύντροφος και ποιος δεν είναι. Που λέγαμε προηγουμένως. Α, στέλνεις μήνυμα. Ναι. Ξέρουν πολύ καλά και μάλιστα. Σε ποιους απευθύνεται και το τι κάνουν αυτοί και πώς πιάνουν τον κύριο Βενίζη Ζέλο για να παρέμβει σε τραπεζίτες, ιστορίες και όλα αυτά. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αποδεικνύουν για μια ακόμη φορά το ποιος είναι και πού βρίσκεται, σε ποια όχθη βρίσκεται ο καθένας μας. Από εκεί και πέρα, να σας εξηγήσω το εξής, ότι θα είμαι παρόλα αυτά, εάν έχουν το ηθικό ανάστημα. Αν έχουν το ηθικό ανάστημα και πούν συγγνώμη, κάναμε λάθος. Ναι. Από εδώ και μπρος ξεκινάει ο απελευθερωτικός αγώνας για αυτή τη χώρα. Ο πρώτος στο χαράκωμα μαζί τους. Ναι. Στο λέω, ειλικρινά. Ελπίζω να το καταλάβουν ότι το να αναγνωρίσεις το λάθος σου είναι μια πολιτική ανδρεία που ο κόσμος την αναζητά εναγωνίως από κάποιον. Δηλαδή θα του συγχωρήσουν και πόσα όλα έκανε στο παρελθόν. Αρκεί να κάνουν τώρα αυτή την πράξη. Το ξεχνάτε, μονοκορδιλιά, δεν το συζητάμε. Σφουγγάρι που έλεγε και ο Σαμαράς. Μπράβο. Σφουγγάρι, έτσι ακριβώς. Δίπλα στο γήπεδο Ατρομήτου να λέτε για του ακροατέ μα, το στέλνουν περιστεριώτε για να καταλάβει ο κόσμος. Ωραία, ναι. Ανδρέας Παπανδρέου, κλειστό περιστερίου, Ανδρέας Παπανδρέου, Τζον Κένεντι και Γιαννιτσόν δίπλα στο γήπεδο Ατρομήτου. Λοιπόν, να πούμε κιόλα για το ΣΕΒ. Λοιπόν, να θυμίσω λίγο απλά στους ακροατές ότι ο ΣΕΒ ήταν με ανακοινώσεις του στήριζε όχι μόνο τις προσπάθειες Τρόικας και κυβέρνησης αναμφανδών 100% και υπερέβαλε κιόλας. Δηλαδή, κάντε και περισσότερα. Κάντε και περισσότερα τότε. Ναι. Έχει αλλάξει στάση τώρα τελευταία. Τελείως. Το ενδιαφέρον είναι ότι είναι τελείως. Μάλιστα, τα στοιχεία που δίνει είναι εντυπωσιακά. Όντως είναι εντυπωσιακά. Τότε αναγνώρισε του. Πες το ένα μπράβο. Αφού αυτά έλεγες, ότι όποιος αναγνωρίσει το λάθος του θα ναι, το πει. Ναι, μπράβο. Γι' αυτό το παρουσιάζω. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό το παρουσιάζω. Βεβαίως αυτό που λέγεται για τη συμφωνία της 21ης Ιουλίου είναι παραμύθια για μικρά παιδιά. Θέλω να πω δηλαδή. Το έχει στηρίξει τότε όμως. Αυτό ακριβώς είναι αυτή η βρωμιά, ρε παιδί μου. Αυτό το κόλλημα, ας πούμε. Είχα και χθες δίκιο, είχα και σήμερα δίκιο. Δεν έχει σημασία, είναι τελείως διαφορετικές συνθήκες και έχουν αλλάξει τα πράγματα και με έχουν διαψεύσει από χθες. Δεν έχει σημασία. Στις τότε συνθήκες είχα δίκιο. Ναι. Ενώ τις τότε συνθήκες πάλι έχω δίκιο. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων. ΣΕΒ. Ο ΣΕΒ λοιπόν αποδεικνύει με στοιχεία τα οποία σε μεγάλο βαθμό απηχούν την πραγματικότητα. Ναι. Ότι εκεί πέρα μας οδηγούν πραγματικά
γίνεται ο χαμός, είναι ο τελικός χαμός, να το πούμε έτσι, όπου υπολογίζει, αυτό είναι το ενδιαφέρον, ότι στην πραγματικότητα έχει η καθαρή επίπτωση από το κούρεμα. Για ποιο εξετάζεις τώρα το σενάριο, το 50 υιοθετεί ένα πάνω από 21, αλλά δεν ξέρω πού το προσδιορίζει. Ναι, κάνει επίπτωση εκτιμήσει από κούρεμα στο 50%. Στο 50%, ναι. Ναι, ναι, ναι. Στο 50%. Ένα καθαρό όφελος της τάξης του 43 δισεκατομμυρίων βγάζει. Ναι. Αφού βρούμε εμείς, προσέξτε. 43 είναι λογικό. Θέλω ναι, να σου πω. Πρόσεξε όμως να δεις τι γίνεται. Βεβαίως, κοίταξε. Αυτός βγάζει, ή αυτοί που το έγραψαν, βγάζουν ένα καθαρό όφελος από το κούρεμα το, κατά 50% μετά τη διαγραφή γύρω στα 101 δισεκατομμύρια. Ναι. Λοιπόν, βεβαίως το 101 είναι λογιστικό, διότι θα είναι σε μια έκταση μέχρι το 2014, 2015 ή 2020, ανάλογα με το πόσο καιρό θα επιμηκυνθεί το χρέος. Δεν θα είναι με μιας, το 365 θα γίνει 265 που είναι τώρα το χρέος, έτσι. Όμως έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι θα πρέπει να βρούμε λεφτά να υποστηρίξουμε, γιατί καταλαβαίνετε, η κυβέρνηση θα πρέπει να υποστηρίξει την επανεκεφαλοποίηση των τραπεζών και των ασφαλιστικών ταμείων. Ναι. Ωραία. Να το καταλάβει ο κόσμος ίσως. Όταν λέμε κούρεμα το 21 ή το 50% τώρα, δεν θα γίνει σε όλο το χρέος. Δεν είναι 360-50%, 150 ξέρω εγώ. Θα γίνει μόνο σε αυτούς που εθελοντικά. Εθελοντικά. Αυτούς που έχουν ομόλογα και εθελοντικά θα συνενέσουν στο κούρεμα. Και αυτά είναι τα εσωτερικά, οι ασφαλιστικοί φορείς της Ελλάδας και όσοι εγχώριοι φορείς έχουν ομόλογα. Όχι ξένοι. Άρα τα ασφαλιστικά ταμεία που τους έχουμε φορτώσει με ομόλογα θα δεχτούν μείωση. Βεβαίως. Όπως και οι εγχώριες τράπεζες. Διότι προσέξτε να δείτε, εδώ είναι το κλειδί. Ότι έχουν μεθοδεύσει ξένοι τώρα. Ναι, έχουν το κλειδί το εξής. Ότι πάνε σε εθελοντική ανταλλαγή χρέους, με βεβαίως το πολιτικό προσωπικό σύμφωνο, αλλά τις ζημιές θα τις φορτωθούν οι εγχώριες τράπεζες ή και τα ασφαλιστικά ταμεία της Ελλάδας. Ναι, μόνο. Λοιπόν, και ελάχιστα επενδυτικά κεφάλαια του εξωτερικού. Ο κύριος όγκος του χρέους σε μεγάλες ευρωπαϊκές τράπεζες δεν θα θιχτεί. Δεν θα θιχτεί. Το καταλαβαίνει. Για να γίνει βιώσιμο το δικό τους χρέος που έχουν αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Κουρεύουν τους εσωτερικούς για να κρατήσουν ακριβώς οι ίδιοι τα κέρδη. Εξού και οι φωνές πρώτα του κυρίου Σάλα. Ακριβώς, των τραπεζιτών των δηλαδή. Τραπεζιτών. Και τώρα του ΣΕΒ. Ακριβώς. Σου λέει, ρε κουφάλες, τι πάτε να κάνετε. Δηλαδή, δεν φτάνει που μου παίρνετε το κομμάτι το ψωμί που έτρωγα εδώ πέρα, λατώντας τον τόπο. Τώρα το παίρνετε εσείς, με όλα αυτά τα μέτρα και όλα αυτές τις ιστορίες. Μου είχατε υποσχεθεί και ένα ξεροκόμματο. Τώρα μου το παίρνετε και το ξεροκόμματο. Ρε διάολε, θα σας πάρω διάολος. Γι' αυτό ο ΣΕΒ φωνάζει. Εν πάση περιπτώσει τώρα στον πόλεμο, καλά λοιπόν κάνει και φωνάζει και ο ΣΕΒ. Ναι, δεν διαφωνώ. Απλά όταν έχουν κάποιο δίκιο, το λέμε. Ναι. Βεβαίως να ξέρουμε ξεκάθαρα ότι εντάξει, μπορεί ο λύκος να φόρεσε προβιά, αλλά δεν έγινε πρόβατο. Μέσα του έχει καρδιά λύκου και ναι, στομάχι λύκου. Ναι, ακριβώς, και δόντια. Λοιπόν, αυτό θέλω να πω δηλαδή ότι εντάξει, δεν είναι επειδή φορέσαμε. Καταλάβει ο κόσμος, Δημήτρη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει να πούμε ότι η αρχική επίπτωση από το κούρεμα, υπολογίζεται εδώ, δεν θέλω να μπούμε στα τεχνικά, ναι, αν είναι όντως έτσι ή όχι. Υπάρχουν και άλλοι υπολογισμοί που βγάζουν πολύ λιγότερο. Θα το περιμένουμε να δούμε το επίσημο σενάριο, ναι, που κάτι μου λέει ότι δεν θα βγει. Ούτε Τετάρτη. Θα βγει μια γενική ανακοίνωση τύπου 21 Ιουλίου. Ναι. Και μετά θα το περιμένουν, το φάμε στη μάπα. Για να το δούμε στην πράξη πώς λειτουργεί. Ναι. Λοιπόν, 101 δισεκατομμύρια δηλαδή θα είναι το κόψιμο, όπως υπολογίζει ο ΣΕΒ, του χρέους σε βάθος χρόνου. Ναι. Όμως, επειδή η ζημιά θα υποστούν ζημιά οι τράπεζες και τα ασφαλιστικά ταμεία, ναι, θα πρέπει το κράτος με κάποιο τρόπο να τα σε επανακεφαλαιοποιήσει. Ναι. Σωστά. Ναι. Η επανακεφαλαιοποίηση πρέπει να γίνει άμεσα στη στιγμή. Γιατί αλλιώς χρεοκοπούν. Άρα επιβαρύνουμε επιπλέον την κατάσταση. Α, μπράβο. Πρόσεξε να δεις τώρα τι γίνεται. Σου λένε ότι στα 100 δισεκατομμύρια θα τα χάσεις σε βάθος χρόνου. Που έτσι αλλιώς σε ελαφρύνει. Τι μας ενδιαφέρει εμάς η ελάφρυνση του χρέους, αν είναι χρέους, να το φορτωθεί το ασφαλιστικό μου χρέος. Όχι, άλλο λέω. Τα 360 δισεκατομμύρια αντιστοιχούν σε 72 δισεκατομμύρια περίπου ετήσια τοκοχρεωλήσια. Ωραία. Ναι. Αν γίνουν 260 δισεκατομμύρια το χρέος, ναι, εγώ δεν θα έχω καμιά ελάφρυνση. Θα έχω μια ελάφρυνση ως προς την αναφορά των τοκοχρεωλησίων. Τα 72 θα γίνουν περίπου 50 τόσα. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Αλλά αυτό θα φανεί στο βάθος χρόνου. Σωστό. Ωραία. Θα πρέπει όμως να βρω
τη στιγμή που θα γίνει το κούρεμα, που θα γίνει η εθελοντική ανταλλαγή, θα το δεις. 40 δισεκατομμύρια για επανακεφαλοποίηση τραπεζών, ναι, και άλλα 13, ναι, για τα ασφαλιστικά σύμφωνα με τις εκτιμήσεις του ΣΕΒ. 53 δις. Συν τα 50-55 δις που θα πρέπει να πληρώσει το κοχρεωλήσια της χρονιάς. 100 δις τη χρονιά. Μπράβο. Πες μου εσύ ποιο κράτος αντέξει. Εμείς που θα τα βρούμε. Έλατε, αυτό λέω. Θα μας δώσουν μια κατοστάρα. Πού θα μας δώσουν. Κάτσε, γιατί βρήκαμε τώρα ακριβώς τι θα γίνει. Δεν θα μας δώσουν μια καινούργια 190. Δεν λέει κανένας τι θα γίνει. Μα θα μας το δώσουν σαν σωτηρία. Ω, μα εκεί είναι το ζήτημα. Άμα δεν το κάνουν αυτό και ισχύσει αυτό που λέει ο γερμανικός τύπος. Δηλαδή, επειδή σκέφτονται να ρίξουν ότι χρειάζονται περίπου 1-3 ευρώ στο Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοπιστωτικής, ναι, Στήριξης, ώστε να στηρίξει τράπεζες, ναι, οικονομίες, ιστορίες, ναι, για αγρίους, ναι, πώς, πού θα τα βρουν τα λεφτά αυτά. Και λένε να γίνει με μόχλευση. Δηλαδή, τι σημαίνει μόχλευση? Αντί να πάρεις ρευστό, να σου καταθέσουν ρευστό, ναι, να βγεις εσύ να ρίξεις χαρτιά στην αγορά. Και αν έρθει το Ευρωπαϊκό Ταμείο, γιατί γι' αυτό δεν λένε τώρα τίποτα ότι θα γίνει με τα 109 που μας είχαν προσχεθεί. Ναι, αυτά έλεγα εγώ. Ναι. Τώρα θα σου πούνε. Ναι, θα πάρεις τα 100, αλλά θα τα πάρεις με ομόλογα του Ταμείου, ναι, τα οποία πούλησε τα εσύ μετά στην αγορά, να πάρεις ρευστό. Ναι. Κάτσε στον άξονα το ΖΕΝ. Γιατί, έλα, θα σου πω πιο πολύ αν απλό. Έχουν την εγγύηση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Μωρέ, όσες εγγυήσεις, θα πας εσύ, δεν σαν Έλληνας. Θα πάρεις εσύ σαν Έλληνας, ναι, το ομόλογο το Ευρωπαϊκό Ταμείο, για πάντα που λύσεις δευτερογενή. Ναι. Και εσύ νομίζεις ότι θα πάρεις την αξία. Full value. Το 100%. Θα σε ξεσκίσουν στην αγορά. Γιατί σε ξέρουν ότι έχεις ανάγκη. Δεν είναι καλοί άνθρωποι στην δευτερογενή αγορά. Ναι, είναι, όσο καλός είναι και ο κύριος Βενιζέλος, και ο Παπακουσταντίνου, ο κύριος. Όλοι αυτοί είναι καλοί άνθρωποι. Έχουν κυρία Διαμαντοπούλου, σου, με το μουστάκι του Χίτλερ. Ακριβώς. Τάλε κουάλε, ας πούμε, που λένε και οι Ιταλοί. Καζάκι, λοιπόν, έτσι όπως το λες, άμα γίνει, δεν μας συμφέρει. Γιατί φωνάζω ότι είναι η επίσημη πτώχευση της χώρας. Ότι είναι η απόφαση για επίσημη πτώχευση της χώρας. Από την 21η Ιουλίου φωνάζω. Καταλαβαίνεις γιατί, που μας πάνε. Και ταυτόχρονα δεν θα έχεις και δημοσιονομική ευχέρεια. Πρώτον, γιατί θα έχεις το ευρώ. Άρα δεν μπορείς να κόψεις για όλε νόμισμα να ενισχύσεις στην κατάλληλη στιγμή. Και δεύτερον, έχει μαζέψει και τη χαρτούρα από τον Κοσμάκη. Δηλαδή πώς το λένε, τα λεφτά του Κοσμάκη τα έχουν μαζέψει. Φορολογίες, ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα. Από την άλλη, οι πολυεθνικές στη Λιανική που την ελέγχουν έχουν μαζέψει τη ρευστότητα από την αγορά. Κάτσε στον άξονα τώρα. Και πήγαινε, βγάλε άκρη. Εγώ θα σου έλεγα ότι σε τέτοιες συνθήκες είναι και ζήτημα αν σου λέγανε αύριο το πρωί: ωραία, φίλε μου, εγώ παρετούμε, πάρ την εξουσία και κάνε. Με τα λαϊκά συμφέροντα. Σε τι κατάσταση θα βρεθεί η οικονομία? Το έχει αντιληφθεί κανείς? Πώ ξέρεις τι φοβάμαι, ρε Καζάκη, συγγνώμη. Δεν είναι τυχαίο τότε που βγαίνουν και σενάρια για την αξιοποίηση, το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας έναντι 100 δις. Αν χρειαστεί η ελληνική οικονομία 100 δις, μπας και βρέθηκε η ρεσίλη. Κοίταξε, ένα το χρηματιστήριο είναι και εκεί το ομόλογο του κυρίου Μάνου και το σχέδιο Εύρυκα. Εκεί μια ακίνητη περιουσία γύρω στα. Τα αφήσαμε τα 50 άρικα. Τώρα πάμε σε μια εκατοστάρα δις. Σε μια εκατοστάρα για ολόκληρη την Ελλάδα. Δεν κατάλαβες καλά. Ελλάδα. Για όλη την Ελλάδα, ναι, μαζί, για με τους κατοίκους της. Μαζί με τους κατοίκους της. Ναι. Είναι μια εκατοστάρα. Για να είναι μόνο μια πρόσκαιρη, να μην πτωχεύσουμε. Ναι. Απλά μια παράταση. Μια εκατοστάρα την οποία θα τη δώσουν με ομόλογο. Δεν είναι ηλίθιοι να σου δώσουν ρευστό. Κατάλαβες, όπως με το Κατάρ. Όπως το Κατάρ πήρε, έδωσε, πώς το λένε, μετατρέψιμο. Έδωσε μετατρέψιμο ομόλογο, έτσι θα σου το πει. Μετατρέψιμο ομόλογο η ζωή σου, η περιουσία σου και η χώρα σου. Καταλαβαίνεις τι λέω, εκεί μας πάνε. Και καθόμαστε τώρα και τους κοιτάμε. Και συζητάμε εδώ όμορφα τέτοιο, αν θα πάει στο ούφο. Το ούφο θα ανέβει τη σκάλα του ούφο και θα φύγει με το ούφο του ευρώ. Ή όχι. Καθόμαστε και συζητάμε τι θα πάθουμε με τη δραχμή, εάν θα πάμε σε εθνικό νόμισμα. Αν είμαστε με τα καλά σας, με τα καλά μας, ή χρειαζόμαστε ψυχίατρο. Πρώτα να μας πείτε πού ζούμε σήμερα. Και μετά θα δούμε το σενάριο, τι θα γίνει. Να σε ρωτήσω κάτι, θα σου κάνω μια αφελή ερώτηση. Γιατί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν κόβει, ρε παιδί μου, 100 δις να μας δώσει? Γιατί δεν επιτρέπεται. Γιατί δεν. Θα σου πω, δεν είναι δικαστικό. Να επιτραπεί. Όχι, δεν θα επιβαρυνθούν οι λαοί τους. Άκου λίγο. Πρόσεξε. Το επιχείρημά τους δεν είναι ο καθένας δεν μπορεί να το περάσει από το κοινοβούλιο της χώρας του για να μην επιβαρύνει τους πολίτες. Άκου να δεις τι θα γίνει. Τι απαντούν έστω θεωρητικά σε αυτό το επιχείρημα. Οικονομικά ποιο είναι το πρόβλημα. Το οικονομικό είναι το θέμα. Πρόσεξε να δεις κάτι. Από τη στιγμή που έχεις περίπου 44 εκατομμύρια ευρώ σε τραπεζικά ενεργητικά. 44 εκατομμύρια.
Και θα καταρρεύσει όλο αυτό με το χρέος της Ελλάδας στο τραπεζικό σύστημα. Όχι, περίμενε, κάτσε άλλο. Τι μας λένε ότι είναι αλυσοδοτά. Έχουν φόβος. Λογικό είναι. 44-3%. Γιατί αυτός που έχει πάρει, ρε παιδί μου, το ελληνικό ομόλογο, το έχει δεσμεύσει με το πορτογαλικό ομόλογο, ναι, που είναι το γερμανικό, ναι, και πάει λέγοντας. Οπότε, άμα καταρρεύσει το ένα, μπορεί να πάει ντόμινο. Αυτό φοβούνται. 44-3. Το ΑΕΠ τη Ευρωζώνη είναι 10 με 11-3. Όλη τη Ευρωζώνη. Των χωρών. Ναι, όλων των χωρών. Όλο. Γερμανία, Γαλλία, Ολλανδία, όλα έτσι. 10 με 13. Ενώ το τραπεζών 44. Ναι. Φαντάσου τι θα γίνει, έτσι και αρχίσει και κόβει νόμισμα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι θα κάνει αυτό που κάνει η Fed. Η Fed. Να χρηματοδοτήσει τα ενεργητικά των τραπεζών. Ναι. Ωραία. Για να δώσει τα νοικοκυριά, υποτίθεται. Ναι, ναι. Έλα όμως που, δεν θα που δώσει. Το ευρώ. Καλά, δεν πρόκειται να δώσει, δεν είναι θέμα. Αλλά έλα όμως που το ευρώ δεν είναι παγκόσμιο νόμισμα όπως το δολάριο. Δεν απορροφάται από τις διεθνείς αγορές όπως το γίνουν με το δολάριο. Ναι. Τότε θα δεις που θα πάει ο πληθωρισμός μέσα στην Ευρωζώνη. Και θα δεις τι υποτιμήσεις θα τρώει το ευρώ. Ας φάει μια υποτιμήσουλα. Γιατί πρόσεξε να δεις, τα τραπεζικά ενεργητικά στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι περίπου στο 50%, περίπου, όχι τώρα έχουν ανέβει, στο 65% του ΑΕΠ της Αμερικής. Η οικονομική επιφάνεια, δηλαδή των Ηνωμένων Πολιτείων, είναι πολύ μεγαλύτερη από τα τραπεζικά ενεργητικά των Αμερικανικών τραπεζών. Α, ναι. Βεβαίως. Ανά μια βασική διαφορά μας. Ναι, θεμελιώδης. Ναι. Γιατί έτσι λοιπόν, αν χρηματοδοτώ εγώ τις τράπεζες, ναι, δεν είναι εύκολο να προκαλέσω πληθωρισμό και με δεδομένο ότι είναι παγκόσμιο νόμισμα. Ναι. Έλα όμως που οι δικές μου τράπεζες, οι ευρωπαϊκές, είναι 4 φορές το ΑΕΠ της ενιαίας οικονομίας της Ευρωζώνης. Άρα δεν είναι οικονομική ένωση, νομισματική ένωση, είναι ένα νομισματικό τραπεζικό έκτρωμα. Ναι, ναι, τραπεζικό έκτρωμα. Λοιπόν, αν λοιπόν αρχίσω και χρηματοδοτώ εγώ τις τράπεζες, ναι, ο πληθωρισμός ξέρετε που θα πάει. Και αν θα πάει εκεί που θα πάει, θα είναι τριψήφιος, θα είναι στο εγγυώμε. Τριψήφιος. Ξέρω ότι μπορείς, εξήγησε μου λίγο ο πληθωρισμός πώς θα επηρεαστεί από την κοπή νομίσματος, λίγο να το καταλάβεις. Όχι, κοίταξε να σου κάτι. Είναι πολύ απλό. Έχει να κάνει με το γεγονός της πληθώρας της νομισματικής κυκλοφορίας σε σχέση με τα πραγματικά αγαθά που κινούνται στην οικονομία. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, όσο περισσότερο χρήμα κινείται στην οικονομία ή αντιστοιχεί στο αγαθό, στην αξία, ναι, του αγαθού που κινείται, τόσο περισσότερο μεγαλώνει η τιμή. Ναι, αυτό κατανοητό. Τροφοδοτείο. Αν από το λοιπόν τα τραπεζικά ενεργητικά είναι 4 φορές το ΑΕΠ για να χρηματοδοτηθούν αυτά τα τραπεζικά ενεργητικά, όπως έκανε για παράδειγμα η Fed, να το κάνει και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, καταλαβαίνεις που θα πάει εκεί πέρα. Θα πάει 4 φορές, θα εκτιναχθεί ένας πληθωρισμός που θα είναι τριψήφιος. Και επειδή δεν θέλουν να έχουν τριψήφιο πληθωρισμό, τι θα κάνουν, θα αρχίσουν να υποτιμάνε το ευρώ. Ναι. Και τότε θα τραβήξουν υποτιμήσεις που θα είναι όλες δικές μας και μάλιστα κυρίως των χωρών των πιο αδύναμων. Γιατί όταν αρχίζει και υποτιμείται το ευρώ, όπως καταλαβαίνετε, αυτός που θα φάει τη μεγάλη σφαλιάρα, φυσικά θα τη φάνε όλοι. Αλλά δεν θα την είναι πρώτα η γερμανική οικονομία, θα τη φάνε οι ελληματικές οικονομίες, όπως είναι του Νότου. Και τότε πλέον οι χρεοκοπίες θα πέφτουν η μία μετά την άλλη. Γι' αυτό δεν το κάνουν. Ναι. Αλλά το δράμα της ιστορίας είναι. Άρα δεν είναι λύση όπως σκεφτόμαστε εμείς οι άσχετοι αφελείς. Ας κόψουμε νόμισμα να μας δώσουν. Όχι βέβαια. Γι' αυτό και είμαι και ενάντια και στην υποτίμηση του εθνικού νομίσματος. Ναι. Η υποτίμηση είναι μόνο λύση ανάγκης. Ναι. Μόνο όταν βρεθείς σε. Πώς θα το πούμε. Σε κατάσταση που δεν μπορείς να κάνεις τίποτα διαφορετικό. Έχουμε όμως τεράστια. Και ή θέλεις να δώσεις ένα αβαντάζ στην οικονομία σου μια κρίσιμη στιγμή, αλλά αφού όμως έχεις οικοδομήσει ένα παραγωγικό δυναμικό, ναι, που θερίζει. Εννοείς να εκμεταλλευτείς την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας. Μπράβο, ένα κλώσσιμα μπροστά. Να βοηθούν και οι συγκυρίες, να ξαναπτύξει παραγωγή, να πεις. Αυτό, μέχρι εκεί. Ναι. Και αυτό είναι πολύ ελεγχόμενη ιστορία. Μόνο εκεί μπορεί να αποδώσει. Λοιπόν, ή όταν δέχεσαι τρομακτικές πιέσεις και κάνεις μια υποτίμηση, σαν τακτική. Πώς λένε, κάνω μια υποχώρηση. Σαν τακτική άμυνας μάχης, πώς να σου το πω, αυτό το πράγμα. Για να κάνεις επίθεση μετά. Όχι για να ξεφτυλιστείς, να βάλεις το τρεχαλιτό με να σε πάρεις την κόκκινη μιλιά, ας πούμε, που λέγανε οι παλιοί. Λοιπόν, αυτή είναι η λογική. Αν πάνε λοιπόν σε αυτή την πολιτική, την έχουν καθίσει τη βάρκα. Και γι' αυτό προσπαθούν να το αποφύγουν αυτό το πράγμα. Πώς? Κάνοντας εσωτερικές υποτιμήσεις σε όλους τους λαούς, σε όλες τις οικονομίες και ταυτόχρονα προσπαθώντας να χρηματοδοτήσουν από το πλεόνασμα της οικονομίας, από τις πραγματικές οικονομίες, τα εισοδήματα, τις συναλλαγές, το εμπόριο, τη βιομηχανία, τα τραπεζικά ενεργητικά. Έλα όμως που δεν μπορείς να τα χρηματοδοτήσεις έτσι. Είναι αδύνατον. Πώς είναι δυνατόν μια οικονομία των 10-11 τρισεκατομμυρίων ευρώ να χρηματοδοτήσει τραπεζικά ενεργητικά 4 φορές μεγαλύτερα? Ναι. Είναι αδύνατον. Ό,τι και να πνίξεις τον κόσμο να δουλεύει, όχι σαν Κινέζος κούλης, σαν δούλος να δουλεύει, να μην αμείβεται καθόλου.
όλα αυτά τα πράγματα, πάλι δεν μπορεί να το χρηματοδοτήσει. Άρα, προκειμένου να αποφύγουν την υποτίμηση του νομίσματος, προτίμησαν να υποτιμήσουν τις κοινωνίες μας. Βέβαια, ακριβώς. Όλες οι ευρωπαϊκές αρχές γενομένες από την Ελλάδα. Γι' αυτό λέω και ξαναλέω ότι τη στιγμή που η Ελλάδα θα φύγει από το ευρώ, με όρους βέβαια λαού, όχι με όρους Γερμανίας και Μέρκελ. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, θα είναι πανευρωπαϊκή γιορτή, ειδικά αν κατορθώσουμε και το δώσουμε τέτοιο πλήγμα. Του καταφέρουμε τέτοιο πλήγμα που απελευθερώσουμε και άλλους ευρωπαϊκούς λαούς. Θα είναι πανευρωπαϊκή γιορτή. Για να το καταλάβετε αυτό που λέει ο Καζάκης, αν φύγουμε από το ευρώ μόνοι μας, όχι να μας διώξουν. Γιατί αν μας διώξουν είναι η καταστροφή. Είναι, βεβαίως, αν μας γυρίσουν αυτή τη δραχμή με τους δικούς τους όρους, θα είναι η καταστροφή όπως την περιγράφουν όλοι. Θα το κάνουν ακριβώς όπως το κάνανε οι Βρετανοί με τη στρατιωτική βρετανική λίρα και το νόμισμα που δήθεν είναι δικό μας, αλλά δεν ήταν δικό μας, ελεγχόταν από το Λονδίνο, ή η κατοχική στρατιωτικό Reichsmark. Στην κατοχή που βιάγανε ταυτόχρονα και, το ράλι, και τη ράλικη δραχμή. Λοιπόν, τέτοια, δεν μιλάμε για τέτοια δραχμή. Δεν μιλάμε για τέτοιο εθνικό νόμισμα, που δεν είναι εθνικό νόμισμα. Έτσι. Μιλάμε για μια επιλογή δική σου. Και για σκέψου, ρε Σιγαμότο. Ας το πω έτσι χοντρά. Το συζητάγαμε σήμερα με ένα γνωστό, που είναι και αυτός οικονομολόγος και που έχει πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, σκέψου λοιπόν τι θα γίνει, γιατί όλοι μιλάμε για ψαροκόστανες ιστορίες και όλα αυτά τα πράγματα. Βρισκόμαστε στην καρδιά των Βαλκανίων. Με ένα περίπου εκατομμύριο Βαλκανίους να μπαινοβγαίνουν στην Ελλάδα που δουλεύουν, ναι, είτε έχουν εμπορικές σχέσεις. Ναι. Φαντάσου τι θα γίνει με μια δραχμή, με μια οικονομία που έχει δικό της εθνικό νόμισμα και από την οποία εξαρτώνται σε πολύ μεγάλο βαθμό οι γύρω της χώρας. Από άποψη εμπορική, δεν εννοώ εξαρτώνται με την υπεριαλιστική εξάρτηση. Εννοώ εμπορικές συναλλαγές. Το νέο εθνικό νόμισμα θα κυριαρχήσει στις γύρω χώρες. Ειδικά αν οι γύρω χώρες έχουν ευρώ. Γιατί είναι πιο βολικό για αυτούς. Δεν είναι τρελή να χρησιμοποιούν ένα πανάκριβο νόμισμα ξένο. Θα πάνε σε αριστερά, όπως το κάνανε και παλιά. Ενώ είχαν τη δυνατότητα του δολαρίου, στην αρχή δηλαδή, όταν καταστρέψαν τις δικές τους οικονομίες, οι δυτικοί, όταν στη δεκαετία του 90 αυτές οι χώρες προσπαθούσαν να διοργανωθούν, να βρουν μια διέξοδο, ενώ κυριαρχούσαν το δολάριο και το μάρκο στις οικονομίες αυτές, τι πήγαιναν, στη δραχμή πήγαιναν οι άνθρωποι. Ήταν πιο διαχειρίσιμο το νόμισμα, πιο φιλικό νόμισμα. Με καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Δηλαδή, αυτό το λέμε για να καταλάβουμε πόσο ανεγκέφαλοι και πόσο, αν θέλετε, πρημοδοτούμενοι, έτσι, εντυπαλάμοι και ούτω βοήσομεν, είναι όλοι αυτοί που μιλάνε για χρεοκοπία, αλήθινη εποχή και τα αρέστα, θα απομονωθούμε, θα γίνουμε Αλβανία και άλλες τέτοιες ανοησίες άνευ προηγουμένου. Όχι, δεν μας λένε ότι θα γίνουμε Αλβανία. Θα μας λένε ότι. Αλβανία του Χότζα. Συγγνώμη. Ότι θα έχουμε σαν στόχο να γίνουμε Αλβανία. Και βγαίνει και ο Αλβανός Υπουργός Εξωτερικών και προκαλεί και λέει: περιμένουμε τους Έλληνες οικονομικούς μετανάστες. Ναι. Καλό, βρήκε και αυτός το. Βρήκε αυτός παπά να χάσει. Όχι, κατά την παροιμία. Όχι, βγήκε να κάνει το κομμάτι του. Βγήκε να κάνει το κομμάτι του. Μάθανε οι βλάχοι ότι το κάνουμε. Όχι, μάθανε όλοι το κάνουμε γιατί πλάγωσαν και οι βλάχοι. Λοιπόν, θα πάμε σε μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Έλα, μετά ξεκινάμε με το χρηματιστήριο. Άρα. Το 1996 την πρωθυπουργία της χώρας ανέλαβε ο κύριος Σιμίτης. Πάμε σε διάλειμμα και από εκείνο το σημείο επανερχόμαστε. Ράδιο Νέος 98,9, έκτακτη εκπομπή ΑΕ. Είναι τόσα που τα ερωτήματα που κάνω και στον Καζάκη και στη διάρκεια των διαφημιστικών διαλυμάτων προσπαθώ να καταλάβω κι εγώ τι θα γίνει με το καλό όταν αλλάξουν οι καιροί. Εν πάση περιπτώσει, πάμε στο θέμα για το οποίο καλέσαμε την έκτακτη Γενική Συνέλευση εκπομπής ΑΕ σήμερα, κύριε Καζάκη. Το θέμα μας είναι το χρηματιστήριο. Το 1996, κύριε Σιμίτης. Πριν από αυτό, να πούμε για τις ομιλίες. Για σήμερα το απόγευμα στο Άλτσος. Άλτσος. Είσαι προβοκάτορα στο Σιμίτη. Τελείως, ναι. Προβοκάτορα στο Σιμίτη. Λοιπόν, σήμερα είναι στο Άλτσος, σε 7 η ώρα, στο Άλτσος Δημήτρης Κιντής στην Ηλιούπολη. Μάλιστα. Να μην το ξεχάσουμε κιόλας, γιατί το έχω υποσχεθεί. Δεν σε καζά για να σου κάνω μια παράκληση. Ναι. Εκεί δεν θέλω να ασχοληθώ στον αέρα με αυτό το θέμα, αλλά τώρα που θα είσαι στην Ηλιούπολη, για ρώτα, μήπως είναι εδώ κάποιος από αυτούς που μαζεύουν υπογραφές για να μην ονομαστεί ο δρόμος Σοκράτης Γκιόλιας έξω από το σπίτι του. Δηλαδή. Δεν θέλω να κάνω δημόσιο το διάλογο, αλλά από απορία, ποιο είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, αποφάσισε ο Δήμος να τιμήσει ένα δημοσιογράφο που πέθανε για αυτά που έγραφε. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Είναι ο πρώτος blogger παγκόσμια που δολοφονήθηκε για κάτι που έγραφε.
δεν πήρε δημόσια έργα ποτέ. Τέλος πάντων, μην λέμε πάλι τα ίδια. Γιατί τόσο τέτοια ένσταση από τους κατοίκους να μαζεύουν υπογραφές, τουλάχιστον να ακούσω το επιχείρημα. Δεν θα το σχολιάσω. Αλλά προσπάθησα να το μάθεις. Ναι. Έχω τρομερή περιέργεια. Θα είμαι στην Ηλιούπολη σήμερα το βράδυ, σε 7 η ώρα, που είναι στο Άλσος Δημήτρης Κιντής. Και αύριο, 11 η ώρα το πρωί, ναι, στον πολυχώρο του Δήμου Ηρακλείου, έξω ακριβώς από τη στάση Ηρακλείου. 11 η ώρα το πρωί. Το πρωί. Θες να σε πάρω τηλέφωνο να σου στείλω απόφαση του Eurogroup αν ανακοινωθεί κάτι. Ναι, δεν πρόκειται. Αργά το βράδυ και αν. Αργά το βράδυ και αν. Έχεις δίκιο. Λοιπόν. 11 η ώρα το πρωί. Στο Ηράκλειο, ναι, στον πολυχώρο, γίνεται μια εκδήλωση την οποία την οργανώνει ο ΣΥΣΜΕΔ, ο σύνδεσμος δηλαδή των ενεργεία αξιωματικών ενόπλων δυνάμεων. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά, ναι, τον τίτλο, όπου θα είμαι ομιλητής. Επειδή μου είπαν, το αναφέρω επειδή μου είπαν οι διοργανωτές ότι είναι ανοιχτή η εκδήλωση. Θαυμάσια. Οπότε θα είμαι και ο ομιλητής αύριο στις 11. Το απόγευμα δεν κάνει τίποτα. Η ώρα. Περιμένεις ανακοινώσεις Eurogroup. Ναι, μελετάμε. Βλέπεις και το Άρης ΠΑΟΚ αύριο. Όχι, δεν με ενδιαφέρει. Δεν ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο, γι' αυτό λέω. Και τη Δευτέρα, 7 η ώρα το απόγευμα, καλούμε όλους εσάς που μας ακούτε, φίλες και φίλοι, στο κλειστό περιστερίου Ανδρέας Παπανδρέου, δίπλα στο γήπεδο Ατρομήτου. Τζον Κένεντι και Γιαννιτσόν. Μάλλον είπα σωστά και τη διεύθυνση. Και ένας περιστεριώτης μας είπε ότι μπορούμε να πάρουμε όποιος θέλει να περπατήσει. Ναι. Από τη στάση μετρό Άγιος Αντώνιος. Παίρνουν το 821. Το λεωφορείο Β21 προφανώς θα είναι. Μάλλον, ναι. Που δεν πάει κέντρο Αθήνας πια. Και κατεβαίνουν στη στάση γήπεδο. Είναι, ναι, στάση γήπεδο. Είναι ακριβώς, το παίρνετε ακριβώς έξω από τη στάση του μετρό. Μόλις βγείτε. Ωραία. Το λοιπόν. 1996 ο Κώστας Σιμίτης αναλαμβάνει την πρωθυπουργία της, ναι, χώρας. Το 1998, εγώ θυμάμαι όλους συγγενείς μου, φίλους, εκεί οικογενειακούς μας φίλους, να αρχίζουν να παίζουν στο χρηματιστήριο. Και είναι η περίοδος που ψήνω και εγώ τον πατέρα μου. Ρε πατέρα, βγάλε ό,τι λεφτά έχεις να τα παίξουμε στο χρηματιστήριο. Κερδίζει ο κόσμος λεφτά. Ναι, ναι. Μιλάμε για μια περίοδο, έτσι, η οποία κράτησε ουσιαστικά 36 μήνες. Σχεδόν τρία ναι, χρόνια. Όπου έγινε. Εννοείς είχε ξεκινήσει από νωρίτερα και το αποκορύφωμα ήταν και το 98. Ακριβώς, ναι, ναι, ναι. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, ξεκινάει περίπου προς τα τέλη του 1996, όπου περίπου το επίπεδο του χρηματιστηρίου ήταν περίπου στις 850-870 μονάδες, πιο ψηλό από ό,τι σήμερα, ναι, που έχει. Πέφτει αισίως, τα κατέβει κάτω από τις 700 μονάδες όπως φαίνεται. Έχει πέσει, αλλά ξανανεβοκατεβαίνει. Και χτύπησε από το 96, τέλειο 96 που ήταν 870 περίπου μονάδες. Έφτασε ιστορικό υψηλό στις 6.500, κοντά στις 6.500 μονάδες το Σεπτέμβριο του 1999. 6.500 μονάδες. 6.500 μονάδες από τους 870. Δεν θυμάμαι σαν τώρα εκτιμήσεις ότι θα ανέβει κι άλλο, θα σπάσουμε για το φράγμα των 7.000. Ναι, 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 μα επίσημες δηλώσεις του κύριου Παπαντονίου, του κυρίου Σιμίτη. Κύριου Σάλα τότε. Των τραπεζιτών βεβαίως, ναι, όλων που παίξανε πολύ άγρια με αυτή την ιστορία. Πολλών δημοσιογράφων, συναδέλφων μου. Έτσι καθιερώθηκαν οι περίφημες ρόζες σελίδες. Και το περίφημος όρος παπαγαλάκια. Βέβαια. Τα παπαγαλάκια του χρηματιστηρίου. Ναι. Το παπαγαλάκι, ξέρεις πώς ξεκινάει η ιστορία. Το έχω ξαναπεί εδώ πέρα. Όχι. Το παπαγαλάκι είναι ο παπαγάλος του Μακάλοχ. Α, ναι, το έχει ξαναπεί. Έτσι, το έχω ξαναπεί εδώ πέρα. Από εκεί προέρχεται. Ναι. Γιατί ο Μακάλοχ, προσπαθώντας να κοροϊδέψει και να ειρωνευτεί όλους εκείνους τους περίφημους οικονομολόγους που τους πληρώνανε για να γράφουν ανοησίες. Ναι. Πληρωμένους καλαμαράδες τους λέει ο Κάρολος, αλλά τέλος πάντων. Έτσι του... Ο Κάρολος ο Μάρξ. Ναι, ναι. Λοιπόν, και ήταν πάμπολοι και τότε. Το επάγγελμα δυστυχώς το συνάφι βγάζει. Βγάζει. Βγάζει πολύ πράγμα. Βγάζει. Ναι, ναι, ναι. Έχεις μια έφεση προς τα εκεί. Ναι. Λοιπόν, και έλεγε λοιπόν ο Μακάλοχ ότι δεν είναι τέτοιος οικονομολόγος, λέει, που βγάζει οποιαδήποτε στιγμή και δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Λέει, απλά μαθαίνεις ένα παπαγάλο να λέει προσφορά και ζήτηση. Ναι. Λοιπόν, σήμερα απλά το μαθαίνει και λέει: δίκιο έχουν οι τραπεζίτες, ελευθερία της αγοράς. Ναι. Αυτό. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Τέρμα. Αξιόλογο. Λοιπόν, μάλιστα είχε ένας από τους πιο διαφημισμένους βιογράφους του που έχει βγάλει και τα άπαντά του.
αναφέρεται ότι όντως είχε βγάλει ένα, είχε πάρει έναν παπαγάλο και τον είχε βγάλει και έλεγε supply and demand, δηλαδή προσφορά και ζήτηση. Προσφορά και ζήτηση, προσφορά και ζήτηση. Και τον είχε μονίμως, ας πούμε, ήταν ιδιότροπος, ας πούμε. Αυτό. Από εκεί βγήκε το παπαγαλάκι. Λοιπόν, τουλάχιστον όσο αφορά. Τώρα, να πούμε ορισμένα, καταρχήν ορισμένα στοιχεία. Στην περίοδο αυτή, για να καταλάβουμε το μέγεθος της κλοπής, γιατί πρόκειται για κλοπή συστηματική και οργανωμένη. Κλοπή από το ίδιο το κράτος, αλλά από το πολιτικό προσωπικό, τους τραπεζίτες και φυσικά διάφορους επενδυτές, μεγαλοσχήμονες επενδυτές που παίξαν εκεί πέρα. Το 1993 είχε περίπου συγγνώμη, όχι το 1993, το 1996 που είπαμε ότι ξεκίνησε αυτός το άλμα, ναι. Είχε περίπου αξία χρηματιστηριακών συναλλαγών. Η αξία τους ήταν 5,8 δισεκατομμύρια, το λέω σε ευρώ, για να καταλαβαίνομαστε. Συγγνώμη, είναι ο όγκος της συναλλαγών, εννοείς. Ναι. 5,8 δισεκατομμύρια ευρώ, ας πούμε, σε ευρώ, ναι, θα τα κάνουμε, ναι, ναι, όλα. Το 1996. Ναι. Και έφτασε. Δεν θα κάνεις μωρέ σε δραχμές, έτσι συμβολικά. Αντί 5,8 δις ευρώ. Ναι. Ναι. Είναι περίπου 2 δισεκατομμύρια δραχμές. Δραχμές εκείνης εποχής. Ναι, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, 1993 ήταν ακριβία. Ναι. Λοιπόν, 96 λέμε. 1993 δις δραχμές το 96. Μάλιστα. Λοιπόν, 5,8 δις. Λοιπόν, και εκτινάχθηκε στο ύψος των 175 δισεκατομμυρίων το 1999. Άρα αυτό πάνω μας δείχνει από 30 φορές. Πόσος κόσμος έβαλε τα λεφτά του στο χρηματιστήριο, μας δείχνει. Και αυτό. Πόσα χάσανε. Πόσα χάσανε. 175 δηλαδή δισεκατομμύρια. 170 δισεκατομμύρια σε όγκους συναλλαγής, σε ρευστοποιήσιμους τίτλους δηλαδή, στις συναλλαγές φύγαν από το χρηματιστήριο, γιατί μετά χτυπήσαμε limit down. Αλλεπάλληλα, έτσι, και χάθηκε αυτή η αξία. Δεν χάθηκε, δεν εξανεμίζεται. Κάποιοι τα ξαργυρώσαν αυτά και την πήραν αυτή την αξία. Μιλάμε για 170 δισεκατομμύρια τα οποία φύγαν από το χρηματιστήριο. Σε ευρώ. Όχι, κατάλαβα, να είμαστε. Α, ναι, 170. Έκανες την αφαίρεση. Ήθελα να σου αφαιρέσω τα 5,8. Λοιπόν, 170 δισεκατομμύρια χοντρικά ευρώ. Ναι. Για να καταλάβουμε λοιπόν περίπου ότι το χρηματιστήριο εκείνη την εποχή έπαιζε περίπου με 250 περίπου μετοχές. Ναι. Και μετά την ιστορία, την τραγωδία, ναι, την πτώση, ναι, πέσανε στις 190 μετοχές. Πω πω. 60 εξαφανίστηκαν, έφυγαν από το ταμπλό. Εξαφανίστηκαν, ναι. Έφυγαν από το ταμπλό. Ναι, γιατί στο χρηματιστήριο γενικά η μετοχή που πέφτει κάτω από το 1 ευρώ ουσιαστικά θεωρείται κουφάρι. Δηλαδή θεωρείται μια μετοχή η οποία πλέον έχει πιάσει το χαμηλότερο σημείο και δεν πρόκειται ποτέ να ξανανεύει. Να το θυμηθούμε αυτό, γιατί οι περισσότερες τραπεζικές μετοχές σήμερα είναι κουφάρια. Είναι κουφάρια. Ναι, είναι 0,30. Ακριβώς, είναι, ναι, κουφάρια. Λοιπόν. Κάτσε. Τέλος πάντων, ναι, για συνέχισε. Τώρα. Να, ναι, λέω λίγο τα νούμερα, κάθε τόσο τα επαναλαμβάνω, έχουμε την εικόνα. 5,8 δισεκατομμύρια ευρώ ήταν ο όγκος συναλλαγών το 96, όταν ξεκινούσε αυτή η αλματώδης αύξηση του χρηματιστηρίου. 175 δισεκατομμύρια ήταν ο όγκος συναλλαγών στο αποκορύφωμά του. Αυτά τα 170 δις ψάχνουμε που έφυγαν από τα νοικοκυριά και τους μικροεπενδυτές και φύγανε. Από τις 250 μετοχές που ήταν στο ταμπλό του χρηματιστηρίου πέσαμε σε 190, 60 έφυγαν από το ταμπλό. Τέρμα, γεια σας. Λοιπόν, να πούμε εδώ πέρα ότι ορισμένα συγκεκριμένα στοιχεία που θα αναφέρουμε για το χρηματιστήριο, για τις περιπτώσεις που παίχτηκαν στο χρηματιστήριο αυτή τη στιγμή, σε μεγάλο βαθμό χρησιμοποιούμε στοιχεία που έχει συλλέξει ο συνάδελφος και αγαπητός φίλος ο Σπύρος Ολαδιώτης. Μάλιστα. Να το ξέρουμε. Τραπεζίτης ο ίδιος. Ο ίδιος τραπεζίτης και, ναι, ο ίδιος είναι και χρηματιστής και με αυτή την έννοια έχει πρώτο χέρι. Και επειδή δεν μου αρέσει να χρησιμοποιούμε στοιχεία χωρίς να λέμε συγκεκριμένη πηγή. Τι λες, να το πούμε χίλιες φορές. Έχει γράψει έτσι και τη συσάχθεια για το βιβλίο. Βεβαίως. Το οποίο είναι αξιόλογο, εξαιρετικά αξιόλογο. Και το προτείνουμε, άλλωστε το είχαμε αναρτήσει και στη συσάχθεια, την ομώνυμη πρωτοβουλία που υπάρχει ακόμη. Λοιπόν, θα πρέπει να πούμε ότι καταρχήν εκεί πέρα ξεκινήσαν μια σειρά σκάνδαλα που παίχτηκαν άγρια παιχνίδια στο χρηματιστήριο. Θα πρέπει να πούμε ότι έγιναν ορισμένα πράγματα στο χρηματιστήριο που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πρώτον, για να μπορέσει να παιχτεί αυτό το χοντρό παιχνίδι, καταργήθηκαν όλες οι δικλείδες ασφαλείας που υπάρχουν στη χρηματαγορά. Ελάχιστες βέβαια.
υπήρχαν στη δική μας, στο δικό μας χρηματιστήριο, αλλά τουλάχιστον υπήρχαν. Όπως για παράδειγμα το limit up και limit down. Δηλαδή το πόσο κινείται μια μετοχή πάνω κάτω. Ότι δεν μπορείς να υπερτιμάς μια μετοχή και να τη βάζεις στο χρηματιστήριο και μετά να κάνει limit down, ας πούμε. Είναι στην πραγματικότητα είναι μορφή χειραγώγησης. Αυτό το πράγμα καταργήθηκε ή μεγάλωσε η γκάμα ώστε να μπορεί να μπαίνει μια μετοχή μέσα σε πολύ υψηλά, σε limit up τιμή, σε μέγιστη δηλαδή τιμή, και μετά να χτυπάει limit down γιατί εξαργυρώνεται και τα λοιπά και παίρνουν τα λεφτά και σηκώνουν και φεύγουν. Λοιπόν, το δεύτερο είναι ότι καταργήσανε το floor, δηλαδή το, στο χρηματιστήριο, αν έχουν δει και το χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης και όλα αυτά τα πράγματα, οι αγορές και οι πωλήσεις, οι παρεμβάσεις στο χρηματιστήριο γίνονται ζωντανά. Δηλαδή υπάρχουν ειδικοί, έτσι, που φοράνε και τα περίεργα κουστούμάκια με τους αριθμούς επάνω και όλα αυτά τα πράγματα και με τις περίεργες χειρονομίες και όλα αυτά. Βέβαια σήμερα δεν γίνονται με χειρονομίες τόσο όσο με ηλεκτρονικούς υπολογιστές, ναι. Palm tops κτλ. Αλλά πάντα ζωντανά. Ο ένας βλέπει τον άλλον. Γιατί αυτό συμβαίνει? Για να μπορέσεις να κρίνεις τι πιθανά ή να εκτιμήσεις τι πιθανά συμβαίνει ή ποια είναι η στρατηγική αγοράς πωλήσεων συγκεκριμένων τίτλων. Ναι. Γιατί συνήθως, επειδή γνωρίζονται, επειδή είναι πολύ κλειστός ο κύκλος, ο ένας γνωρίζει λίγος πολύ τον άλλον και ξέρει λίγος πολύ ποια συμφέροντα εκπροσωπεί. Άρα, το αν αγοράζει ή πουλάει παίζει ρόλο στη γενικότερη συμπεριφορά του, στον τρόπο δηλαδή με τον οποίο προσεγγίζει ένα τίτλο. Δηλαδή, αν δει, ας πούμε, ρε παιδί μου, ότι ο συγκεκριμένος broker πουλάει μετοχές συγκεκριμένης εταιρείας που εκπροσωπεί, ναι, ή με την οποία συνδέεται, καταλαβαίνεις ότι γίνεται κάτι ένα παιχνίδι χειραγωγήσεις και τα λοιπά, γιατί σκόπιμες πτώσεις της τιμής, γιατί ενδεχόμενος εγώ θέλω να κάνω ένα split up ή οτιδήποτε, μια πράξη. Αυτό είναι το floor. Το floor. Λοιπόν, αυτό καταργείται στο σημασίο. Ακριβώς. Και πώς γινόταν, και εμάς μέσω υπολογιστή, δεν μέσω είχαμε... υπολογιστή σε κουβούκλιο. Οπότε βλέπεις τις κινήσεις στον υπολογιστή. Δεν βλέπεις ζωντανά τον άλλον απέναντί σου να δεις τι κάνει, ναι, πώς χειρίζεται, πώς κινείται και όλα αυτά τα πράγματα. Στο κουβούκλιο. Τους κωδικούς βλέπεις. Ναι. Λοιπόν, τρίτο στοιχείο. Δεν υπήρχε στο ελληνικό χρηματιστήριο αυτό το, όπως το έχουμε ξαναπεί, ναι, φορολογία κερδών και επί του κεφαλαίου. Δηλαδή το capital gains tax. Ναι. Όπου υπάρχουν σε όλα τα χρηματιστήρια του κόσμου, αναπτυγμένες αγορές, υπάρχει πάντα αυτό. Γιατί δεν υπήρχε? Κάτσε λίγο να εξηγήσουμε στον κόσμο τι είναι αυτό. Είναι φόρος επί των συναλλαγών που γινόντουσαν. Όχι επί των συναλλαγών. Το φόρος επί των κερδών από τις συναλλαγές. Επί των κερδών από τις συναλλαγές. Ναι. Φόρος στις συναλλαγές υπάρχει. Υπάρχει, ναι, ναι. Υπάρχει. Ένα ελάχιστο, ναι. Ναι. Και ενώ στις άλλες χώρες υπάρχει και φόρος επί των κερδών. Ναι. Για να μπορέσεις να έχεις ασφάλεια. Μα ασφάλεια τώρα στο χρηματιστήριο, ειδικά όταν το χρηματιστήριο σου απορροφά την οικονομία, δεν μπορείς να έχεις ασφάλεια. Αλλά αν ήθελες στοιχειωδώς να έχεις μια ασφάλεια για το χρηματιστήριο, τουλάχιστον να εξασφαλίζεις λίγο πολύ τον επενδυτή. Κατ' ελάχιστο. Ναι. Θα έπρεπε αφενός να έχεις φορολογία επί των κερδών κεφαλαίου και δεύτερον ποθενέσχες. Ποθενέσχες των αρχικών κεφαλαίων που είτε ο επενδυτής ρίχνει μέσα στην αγορά, είτε η εταιρεία που μπαίνει μέσα στην αγορά. Ναι. Βεβαίως κανονικά η εταιρεία ελέγχεται από την Επιτροπή Κεφαλαιοαγοράς. Ναι. Κολοκύθηκε αυτό ήθελα να σου πω τώρα. Υποτίθεται ότι το λέω και πάλι μια φορά. Λοιπόν, θέλω να πω τίποτα από όλα αυτά δεν ίσχυσε. Τίποτα για όλα αυτά. Αν μείνουμε εδώ, μόνο με αυτά που αναφέραμε, οι πολιτικοί προϊστάμενοι της περίοδου πρέπει να πάνε επί κακουργήματος. Μόνο για τις ελλείψεις. Δεν λέμε για τη χαραγώγηση. Πέρα από τις ενέργειες. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, και μάλιστα... Πώς δικαιολογήθηκαν, ποια ήταν η δικαιολογητική βάση? Δεν γίνονται αυτά στην Ελλάδα. Ναι, και μην ανασχέσουμε τώρα την αυξητική τάση που καταγράφεται και εμείς θα μην σταθούμε εμπόδιο. Ναι, μωρέ, δεν μπορούμε τώρα εκεί πέρα και τα λοιπά. Κοιτάξτε, ως ένα βαθμό είχαν δίκιο. Σε ποιο είχαν δίκιο? Όχι, άλλο. Σε ποιο είχαν δίκιο? Σε ποιο είχαν δίκιο? Είχαν δίκιο στο εξής. Ότι αν έβγαιναν τότε και λέγανε στον κόσμο με τη φρενίτιδα των αγορών του χρηματιστηρίου ότι σου βάζω εγώ αυτούς τους περιοριστικούς παράγοντες, έτσι, το πιθανότερο ήταν να μαζεύονταν ένας όχλος και να σε κρέμαγε στο Σύνταγμα εσένα που το πρότεινες αυτό. Ναι. Γιατί είχα τότε ανθρώπους οι οποίοι ερχόντουσαν και μου λέγανε την εποχή εκείνη, δούλευα και δούλευα καλά, είχα μια πολύ καλή αμοιβή, πολύ καλύτερη από το μέσον όρο. Έτσι. Σε επιχείρηση, στον ιδιωτικό τομέα. Ναι, ναι, πάντα, ναι, δεν έχω δουλέψει στο ιδιωτικό. Ναι. Ούτε σε κομματικό. Λοιπόν, χώρο. Λοιπόν, ερχόντουσαν πάρα πολλοί άνθρωποι και μου λέγανε πόσα παίρνεις εσύ, τόσα. Ναι.
Εγώ σήμερα έβγαλα δύο φορές το ετήσιο εισόδημά σου. Ναι. Έτσι. Και τους έλεγα το εξής απλό πράγμα. Τους λέω, κοίταξε να σου κάτι. Για να ξέρεις πόσα έβγαλες, πρέπει να μετράς την τσέπη σου. Ναι. Την τσέπη σου πρέπει να μετράς. Όχι το εξτρέ που σου δώσε ο μπρόκερ. Το χαρτί αυτό δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Βάλτα στην τσέπη σου και μετά να κουβεντιάσουμε. Λοιπόν. Τα βάλε κανένα. Όχι. Αυτός ήταν όλοι από τους εγκλωβισμένους. Μάλλον τώρα λογικό είναι. Έλεγα σε πολλούς φίλους, γνωστούς κτλ. Τώρα αποφάσισε πόσα θες να κερδίσεις. Τόσα. Ωραία. Μην πέσεις στη λογική του τζόγου. Μην πας πάνω από εκεί. Λοιπόν, πάρτα τα λεφτά και φύγε. Θα είσαι από τους κερδισμένους να το θυμάσαι. Δεν έχει σημασία αν θα σηκώσει περισσότερο η μετοχή. Δεν έχει καμία σημασία. Πάρτα και φύγε. Λοιπόν, αν με ανακολουθήσει. Ξέρουν αυτοί που ακούνε σήμερα και ακούνε αρκετοί, ξέρουν ότι δεν θα ήταν τους εγκλωβισμένους, ούτε θα χάνουν τα λεφτά τους. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι είχαμε τότε η μέση απόδοση στο κεφάλαιο ήταν 642%. Η μέση απόδοση στο κεφάλαιο. 642%. Έτσι. Τότε με το παίξιμο των μετοχών. 642% δεν μπορώ να το κρίνω τώρα, δεν είναι υπερβολικό. Αν σκεφτούμε ότι πάρει ένα 170 δισεκατομμύρια. Ναι. Έτσι, καθαρά κέρδη. Αυτοί που αποκόμισαν αυτά τα λεφτά. Ναι. Έτσι. Και βεβαίως, περιττώ να σου πω ότι αυτά τα λεφτά τα πήρανε 40 μεγαλοεπιχειρηματίες. Εδώ βάλε μια ανωτελεία. Ναι. Θα μας πεις μετά να κάνουμε τον υπολογισμό με τα 170 που ξεκίνησε, που πήρε σαν βάση και με το πόσοι επιχειρηματίες τα πήρανε. Πάμε σε δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε αμέσως. Ράδιο Νέος 98,9, έκτακτη εκπομπή ΑΕ σήμερα, φίλες και φίλοι. Πριν συνεχίσουμε με την ιστορία του χρηματιστηρίου, το σκάνδαλο των σκανδάλων, να θυμίσουμε για άλλη μια φορά ότι σας περιμένουμε όλους τη Δευτέρα, 7 η ώρα το απόγευμα, στο κλειστό περιστερίου Ανδρέας Παπανδρέου, Τζον Κένεντι και Γιάννη Τσόν, δίπλα στο γήπεδο Ατρομήτου. Λοιπόν. Ο 258 με ρωτάει για συγκεκριμένο πρόσωπο δημοσιογράφο. Ναι. Το χαρακτηρίζει πολύ. Γυμνοσάλιακα. Ναι, ναι. Ήταν από τους πρωταγωνιστές την εποχή εκείνη στο κύκλωμα των Παπαγαλακίων. Α, μάλιστα. Από τους πρωταγωνιστές. Μάλιστα. Λοιπόν, γι' αυτό φωνάζουν σήμερα. Γι' αυτό φωνάζουν, γιατί αν αλλάξει κατάσταση και έτσι το πάνω κάτω. Αυτά δεν παραγράφονται. Μιλάμε για χοντρές ιστορίες. Προσέξτε, πέρα από το τι μπορεί να αποκαλύψει κανείς ψάχνοντας τα χαρτιά εκείνης εποχής, γι' αυτό πολύ φοβάμαι ότι κάποιοι θα χάσουν το Μητρό του χρηματιστηρίου. Τελείως τυχαία θα χαθεί το Μητρό, ειδικά εκείνης εποχής. Για να μην δεις πώς έχουν κινηθεί οι μετοχές που μπήκαν και όλα αυτά τα πράγματα. Και έτσι να βρεις πολύ συγκεκριμένες εμπλοκές επιχειρηματιών, πολιτικών κτλ. Της εποχής εκείνης. Θα χαθεί το Μητρό. Δεν μπορεί να χάνονται τώρα όλα αυτά, καταγράφονται και μένουν. Ελπίζω. Αχα. Να τα έχουμε, όταν πάρουμε την ουσία, κανονίσουμε τους λογαριασμούς, τους ανοιχτούς λογαριασμούς. Θέλω μέσα στην ανάλυση σου και γιατί δεν είμαστε εμείς Καραμάλης ή Σαμαράς. Εμείς θα καθαρίσουμε τους λογαριασμούς. Μιλάμε σαν λαός, έτσι, δεν μιλάμε τώρα. Τώρα λες για τη Νέα Δημοκρατία, γιατί μπήκε με σημαία την κάθαρση στο χρηματιστήριο. Βεβαίως, βεβαίως. Και κάθαρση έγινε. Και σήμερα έχει ανθρώπους που προέρχονται από οργανισμούς ή δραστηριότητες τέτοιες, οι οποίες έλαμψαν την εποχή εκείνη. Λοιπόν, να πούμε πάλι ότι το μεγάλο πρόβλημα με το χρηματιστήριο ξεκινάει με το πλαίσιο, δηλαδή ο τρόπος του πλαισίου. Έπρεπε να γίνει η μεγάλη ληστεία. Είπαμε, έφτασε περίπου στα 170 δισεκατομμύρια τα οποία είχαν πάρει τότε. Αυτό ισοδυναμεί με το ΑΕΠ της Ελλάδας εκείνης εποχής, με το ακαθάριστο χώρο προϊόν της Ελλάδας εκείνης εποχής, για να καταλάβουμε το ετήσιο ΑΕΠ. Έτσι, μπράβο. Γιατί ξέρεις τι, συγγνώμη Δημήτρη, τώρα λες για 170 δισεκατομμύρια, αλλά σε μια περιοχή που εδώ και μήνες βομβαρδιζόμαστε με δισεκατομμύρια στην επικαιρότητα. Ναι. Το 98% αυτό σε δραχμές. Ναι, είναι σημερινές. Χιλιώδες το νούμερο. Ναι, ναι, ναι. Μιλάμε για μια ολόκληρη Ελλάδα πουλήθηκε. Μια ολόκληρη Ελλάδα, έτσι, μπράβο. Πουλήθηκε. Γιατί κάντε το σε δραχμές επί 340, τι είναι. Ποιος τα κέρδισε αυτά τα λεφτά. Λοιπόν, τα κέρδισαν 40 περίπου επιχειρηματίες και κορυφαίοι τραπεζίτες. Αυτοί τα πήραν τα λεφτά κατά κύριο λόγο. Για να καταλάβετε, όλοι οι υπόλοιποι, όλο το υπόλοιπο λιανοπούλι που έτυχε να κερδίσει, γιατί έγκαιρα πούλησε τις μετοχές του, είναι ζήτημα αν κέρδισε το 1% από αυτά τα χρήματα. Όλα τα υπόλοιπα χρήματα πήγαν σε αυτούς τους επιχειρηματικούς ομίλους και στους συγκεκριμένους επιχειρηματίες, οι οποίες θα πούμε μετά τι το κάνανε, τι τα κάνανε τα λεφτά. Να ξαναεπαναλάβουμε όμως, ναι, ότι πρώτον,
δεν υπήρχε φορολογία κερδών του κεφαλαίου. Το οποίο, σας το ξαναλέω, υπάρχουν σε κάθε πολιτισμένη χώρα, σε όλα τα χρηματιστήρια του κόσμου. Για να μπορέσουν. Γιατί δεν είναι στην μόνο. Στη Νέα Υόρκη υπάρχει. Βεβαίως. Στην Μητρόπολη του καπιταλισμού. Βεβαίως. Και μάλιστα είναι αρκετά μεγάλος. Ο λόγος της φορολογίας επί το κερδό του κεφαλαίου δεν γίνεται μόνο για να. Πώς το, να κερδίζει το κράτος, να έχει φορολογικά έσοδα το κράτος. Φανταστείτε τώρα αν είχε μπει με ένα δύο κέρδος, ας πούμε, αν είχαν βάλει ένα 5%. Ναι. Σας λέω που είναι αστείο ποσό, έτσι. Λοιπόν, στα 170 δις. 17. Όχι, 9. 9 δισεκατομμύρια για την εποχή εκείνη, όπου τα έσοδα του κράτους, ας πούμε, δεν ξεπερνούσαν τα 20. Κάτσε, 9 δισεκατομμύρια ευρώ σε δραχμές. Δεν έχουμε και το κομπιουτεράκι. Θέλω να πω. Τότε, τέλος πάντων, με τη μέση δεν ξεπερνούσαν τα 20-25 δισεκατομμύρια τα κρατικά έσοδα. Ναι. Το σύνολό τους. Ναι. Άρα καταλαβαίνετε τι γίνονταν, ας πούμε, έτσι. Αλλά το βασικό, λέω πάλι, δεν είναι αυτό. Το βασικό ζήτημα είναι ότι στο βαθμό που υπάρχει αυτός αυτή η φορολογία αποτρέπει τα λαμόγια από το να κάνουν λαμογές. Παράδειγμα, είσαι επιχειρηματίας. Ωραία, έχεις τα μέσα και τα έξω με το κράτος. Με τις εφορίες, με τις ΦΑΕ, με τους πολιτικούς προϊσταμένους τους. Ναι. Λοιπόν, έχεις λοιπόν την ευκαιρία, πας στον υπουργό ή στον πολιτικό προϊστάμενο των εφορίων και λες, δεν μου λες ρε φίλε, πόσοι έχουν πεθάνει τώρα πρόσφατα. Ναι, 30 ας πούμε. 30, φέρ τα αφημί. Πήγαιναν και αγόραζαν τα αφημί. Πέραγανε τα αφημί και ανοίγανε ειδικές καρτέλες με αφημί πεθαμένων και κερδίζαν τρελά. Αν υπήρχε λοιπόν η φορολογία κερδών επί του κεφαλαίου, θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό. Πολύ περιορισμένα. Διότι τότε θα πολλαπλασιαζόταν το κόστος. Και αν το συνέφερε, ήταν, πώς το λένε, φορολογία αποτροπής. Ειδικά δε, εάν θα έπρεπε να φορολογηθεί με πολύ υψηλό ποσοστό. Υπάρχουν χώρες, Βρετανία παράδειγμα, μέχρι το 2002, γιατί μετά τα ξεπουλήσαν όλα και εκεί ανοίξανε. Το 2001-2002, να ξέρετε ότι σε όλες τις χώρες του κόσμου επήλθε μια πλήρης απελευθέρωση του χρηματοπιστωτικού τομέα, των χρηματαγορών. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ πέρα που φτάσαμε. Ήταν ένας βασικός παράγοντας επιδείνωσης κατάστασης. Απελευθέρωσαν τα πάντα. Καταργήσανε παντού όλες τις δεσμεύσεις ή τις ασφαλιστικές δεκλίδες που υπήρχαν στις χρηματαγορές. Τα απελευθερώσανε στη λογική ότι η απελευθερωμένη αγορά έχει ορθολογικές προσδοκίες. Πήρε και ο ηλίθιος που τα σκέφτηκε αυτά, πήρε φέτος Νόμπελ. Αν έχουμε το Θεό μας. Ορθολογικών προσδοκιών. Προσδοκιών και λύνει από μόνη τα προβλήματα. Και τη φάγαμε εμείς. Και φέτος του δώσαμε Νόμπελ σε έναν από τους εμπνευστές αυτής της ηλίθιας αντίληψης. Λοιπόν, μιλάμε για προσωπική ηλικιότητα. Τον έχω γνωρίσει και προσωπικά. Δυστυχώς. Αυτό τον. Όχι προσωπικά φιλική σχέση, ενώ. Προσωπική τη ηλικιότητα, τη αμάθεια, τη αμορφωσιά. Για τον Νομπελίστα μιλάμε. Για τον Νομπελίστα, ναι. Αυτόν τον ηλίθιο Αμερικανό που επινόησε τη θεωρία των ορθολογικών προσδοκιών. Και μας έφερε εδώ πέρα ολόκληρο πλανήτη, ας πούμε, να. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αν υπήρχε, ήταν φόρος αποτροπής. Ναι. Έτσι, δεν θα κάνανε αυτήν την ιστορία. Σας πληροφορώ ότι υπήρχαν επιχειρηματίες οι οποίοι παίζανε με 40, 50 και 60 αφημί πεθαμένων. Έτσι πήραν τα λεφτά. Τα οποία τα αγοράζανε από. Τα αγοράζανε ή τα παίρνανε από πολιτικούς προϊσταμένους της κυβέρνησης. Ήταν στα μέσα και στο έξω με την κυβέρνηση. Ναι. Λοιπόν, και είναι εύκολο αυτό να διαπιστωθεί. Εύκολο. Εάν ένας αγγελέας ψάξει τα Μητρώα. Με την κατάλληλη τεχνική υποστήριξη, τα βρίσκει όλα. Είναι όμως δύσκολο να βρούμε πίσω από τους 40 που έπαιζε επιχειρηματίας πόσους είχε χρεώσει σε κάθε πολιτικό προϊστάμενό του. Ναι, αλλά μετά. Γιατί όταν θα ήταν του ενός. Όταν του συμπίσει αυτού όμως. Ναι. Έτσι, και του καθίσει τους καμνοί, επειδή είναι θρασίδηλα υποκείμενα, θα δεις για πότε τα ξερνάνε όλα. Ναι, σωστό. Έτσι, χωρίς πολιτική προστασία, ναι. Αυτή δεν είναι τίποτα απολύτως, ένα μηδενικό. Εδώ να εφαρμοστεί ο κανόνας των ορθολογικών προσδοκιών. Αυτό ναι. Προσδοκούμε ότι θα τους δώσει όλους. Ναι. Το δεύτερο στοιχείο είναι το πόθεν έσχεση. Είναι πολύ βασικό στη χρηματαγορά. Ναι, Καζάκη, ποια ήταν η δικαιολογητική βάση, γιατί δεν το ζητούσαν, δηλαδή τι έλεγαν, ότι και αυτό είναι αποτρεπτικό κανόνας ανάπτυξης. Την εποχή εκείνη δεν είχα δυνατότητα να ξέρω πώς σκέφτονται οι πολιτικοί. Φίλοι όμως που είχαν τη δυνατότητα. Να προτείνουν αναλογικές προτάσεις στην εποχή εκείνη σε οικονομικούς παράγοντες της κυβέρνησης. Ανάμεσα σε αυτούς και ο κύριος Αλέκος Παπαδόπουλος, ναι. Οικονομικός τελέχος τότε της κυβέρνησης, Σιμίτη. Η απάντηση ήταν αποστομωτική. Τι? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα στην Ελλάδα. Αχα. Τώρα, πώς γίνεται στο όλο τον υπόλοιπο κόσμο να γίνονται και μόνο στην Ελλάδα να μην γίνονται,
Βεβαίως, κοιτάξτε να δείτε, βεβαίως θα πρέπει να πούμε ότι και καπιταλισμός εκεί και καπιταλισμός εδώ. Οπότε μας ενδιαφέρει. Ναι. Βεβαίως, έχει μια σημασία όμως να έχουμε καπιταλισμό που τέλος πάντων στοιχειωδώς να λειτουργούν κάποιοι κανόνες και ένα καπιταλισμό της αρπαχτής που χάνουμε το σύμπαν. Υπάρχει μια διαφορά. Τον εργαζόμενο, τον απλό κόσμο, τον ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Μπορεί να μην ενδιαφέρει κάποιο άλλο. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά τον κόσμο, τον απλό, τον ενδιαφέρει. Όχι γιατί είμαστε υπέρ του καπιταλισμού. Αλλά στοιχειωδώς, ρε παιδιά, πρέπει να διεκδικούμε την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Μέσα από εκεί ξεκινάει η όλη ιστορία. Αυτό λοιπόν δεν έγινε. Για μόνο αυτά τα ζητήματα, για την κατάργηση των ασφαλιστικών δικλείδων στη χρηματαγορά και τα ζητήματα πόθενες, τις ελλείψεις δηλαδή ασφαλιστικών δικλείδων που προτάθηκαν από ανθρώπους ειδικούς ή ανθρώπους δηλαδή που ασχολούνται με τη χρηματαγορά εκείνη την εποχή και αρνήθηκε η κυβέρνηση Μύτη να το εφαρμόσει, θα έπρεπε να ήταν ισόβια μέσα και ο κ. Σημίτης και όλοι οι υπουργοί του ή οι υπουργοί που ήταν. Οι αρμόδιοι. Θα έπρεπε να ήταν ισόβια μέσα. Γιατί εδώ το έγκλημα δεν είναι στιγμιαίο. Είναι διαρκείας. Και είναι διαρκείας τουλάχιστον για 3 χρόνια και είναι αυτό που αποτέλεσε έναν ισχυρό παράγοντα στη σημερινή χρεοκοπία της χώρας. Λοιπόν. Σας λέω, πριν μάθουμε τι έγινε με την Δέλτα χρηματιστηριακή ή με την εταιρεία 10 ή πώς παίχτηκαν τα κρατικά χαρτιά ή το τι έπαιζαν, όλα αυτά ωραία, εύκολα μπορεί να τα βρει κάποιος και μην ακούσετε κανένα παπαγαλάκι που λέει πού να τα βρούμε και τι γίνεται και όλα αυτά. Εύκολα τα βρίσκει κάποιος που ψάχνει τα μητρώα. Για τη 10 να θυμίσω μόνο ότι οι πολιτικοί δεν μπορούσαν να ελεγχθούν από τη δικαιοσύνη. Οι υπάλληλοι πρωτοδίκως, αν δεν κάνω λάθος, καταδικάστηκαν, αλλά εφητιακά αθώθηκαν όλοι. Και εκεί τελείωσε και αυτή η ιστορία η 10. Mm-hmm. Αλλά και αυτό ότι να μην ελέγχονται οι πολιτικοί προϊστάμενοι που έδιναν τις εντολές και να ελέγχονται οι υπάλληλοι, άλλο κουλό είναι αυτό της ελληνικής δημοκρατίας μας. Λοιπόν, δύο οίκοι παίξανε, δύο ξένοι Αμερικανικοί οίκοι παίξανε εξαιρετικό ρόλο στο χρηματιστήριο την εποχή εκείνη. Ναι, επενδυτές εννοείς, επενδυτικοί οίκοι. Ναι. Με τη μόχλευση των μετοχών την εποχή εκείνη. Ήταν η Templeton Fund και η Fidelity Fund. Τώρα, έχει ενδιαφέρον να μάθουμε, εγώ θα τα αφήσω εδώ, όμως ναι. Δεν πρόκειται να πούμε, ποιοι είναι οι άνθρωποι τους τότε. Ναι. Είναι και πού βρίσκονται. Ναι, υπήρχαν Έλληνες τότε που παίξανε ή που, αν θέλετε, δουλεύανε για αυτές τις εταιρείες. Ναι. Και δουλέψανε και τα επόμενα χρόνια για αυτές τις εταιρείες. Και πού βρίσκονται σήμερα αυτοί οι Έλληνες. Πού βρίσκονται ως σύμβουλοι, σε ποια πολιτικά κόμματα, σε ποια κυβερνητικά σχήματα βρέθηκαν ή βρίσκονται. Έχει ενδιαφέρον. Έτσι. Και τι προτείνουν τώρα, έχει ενδιαφέρον ακόμα μεγαλύτερο. Ναι, βέβαια, ακόμη περισσότερο. Βεβαίως. Λοιπόν. Και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να το κάνετε εσείς οι δημοσιογράφοι. Δηλαδή αυτό είναι δουλειά δημοσιογραφική κατά κύριο λόγο. Τώρα, μέσα από τα μεγάλα σκάνδαλα που είχαν γίνει εκείνη την εποχή, βεβαίως, ήταν η ιστορία της Δέλτας χρηματιστηριακής. Λοιπόν, διαβάζω από ένα σημείωμα του Σπύρου του Λαδιώτη, ο οποίος ήταν τότε ο ίδιος όπως το χρηματιστήριο, ήταν από η δουλειά του αυτή, να το πούμε έτσι, ήταν από εκείνους που θα μπορούσαν κάλλιστα σε έναν εισαγγελέα να δώσουν εξαιρετικά στοιχεία και να το δώσουν να καταλάβει. Ναι, ήταν από εκείνους που προσέφηγαν και σε υπουργούς και σε στελέχη τραπεζών και στον διοικητή της Τράπεζης Ελλάδος. Α, τι μου λες. Για να προλάβουν την κατάσταση, για να τους δείξουν την κατάσταση και τον γράψανε στα παλαιότερα. Όχι απλά στα παλαιότερα των εμπορευμάτων, θα μπορούσαν να πω πολύ χειρότερα πράγματα. Ναι. Λοιπόν, από ένα σημείωμά του διαβάζουμε τα εξής. Το σκάνδαλο της Δέλτας χρηματιστηριακή αφορά την προβληματική κλωστοδουργική εταιρεία Αφή Μαγρίζου. Ναι. Με έδρα τη Λάρισα και βασικούς μετόχους το Δαβίδ Μαγρίζο, Μωυσή Μαγρίζο και Νίνα Μαγρίζο. Έλαβε χώρα κατά τη διάρκεια του 1996 και τον Νοέμβριο του ίδιου έτους αποκαλύφθηκε ότι η ΑΧΕ, η ανώνυμη χρηματιστηριακή εταιρεία, αδυνατούσε να εκπληρώσει υποχρεώσεις ύψους 2,4 δισεκατομμυρίων δραχμών. Προς το αποθετήριο. Το αποθετήριο είναι εκεί που υπήρχαν οι μετοχές, έτσι. Μάλιστα, σε δημοσιεύματα του τύπου εκείνης της περίοδου, η εισαγγελία είχε διατάξει τη διενέργεια προκαταρκτικής έρευνας. Διότι η εταιρεία είχε εκδώσει 2 ακάλυπτες επιταγές σε διαταγή του αποθετηρίου τίτλων. Με συνέπεια να δημιουργηθεί έλλειμμα 2,4 δισεκατομμύρια δραχμές και να πληγεί αξιοπιστία του χρηματιστηρίου Αθηνών, απειλώντας τα συμφέροντα των άλλων ΑΧΕ και των επενδυτών. Το ιστορικό του σκανδάλου περιλαμβάνει το περιβόητος Βαλδεσέρας,
γνωστός από την πολύκροτη ιστορία της Λαβρεωτικής το 1994, ο πρόεδρος, σώπα καλέ, της Δέλτα Αχέ Αργυριάδης και ο φερόμενος ως έχων το χοντρό πορτοφόλι Τρίφων. Το όνομά του για το χρηματιστήριο. Η τιμή της μετοχής βρισκόταν τότε γύρω στις 200 δραχμές. Τα στοιχεία του ισολογισμού του 1995 αλλοιώθηκαν και από περίπου 200 εκατομμύρια ζημιές έδειχναν 200 εκατομμύρια κέρδη. Σε δραχμές πάντα. Ενώ η εταιρεία ανακοινώνει ότι προτίθεται να ιδρύσει τράπεζα στην Αλβανία, γι' αυτό απευθύνεται στο επενδυτικό κοινό να του ζητήσει 2,5 δισεκατομμύρια δραχμές μέσω δημόσιας εγγραφής. Ναι. Για όλα αυτά βεβαίως η Επιτροπή Κεφαλαιοαγοράς δεν ξέρει τίποτα. Ναι. Λοιπόν, ως επακόλουθο ήταν, αρχίζουν τα γυρίσματα με τα περίφημα πακέτα μαζί με τις ευείονες προοπτικές του τύπου. Δηλαδή τι γίνεται, το πακέτο πουλιέται, το προτείνουν δημοσιογράφοι μέσα από τις ρωσελίδες και όλα αυτά τα πράγματα. Να, μια καλή επενδυτική κίνηση. Βεβαίως, θα κερδίσετε πολλά και τα λοιπά, ναι. Και η μετοχή σύντομα εξφεδονίζεται από τις 200 δραχμές, ναι, στις 1000 δραχμές. Ναι. Παίρνει 800 δραχμές τη μετοχή. Ναι. Για να επιτευχθεί η αύξηση του κεφαλαίου. Αλλά δυστυχώς το προσδόκητο σχεδόν πάντοτε συμβαίνει και ξέφυγαν από τα χέρια του Τρίφωνα μερικά πακέτα καθώς τα αγόραζε με βουλημία η Δέλτα. Ενώ πήγαινε μυστικά να τα ξεφορτωθεί μέσω άλλο αχέ και χάλασε η δουλειά και έτσι. Δεν έγινε η τράπεζα στην Αλβανία τελικά. Όχι, δυστυχώς. Δεν έγινε η επένδυση. Χάσανε, ναι. Ναι. Λοιπόν, θέλω να πω ότι ήταν ένα από τα χοντρές ιστορίες. Ας αν και αυτοί υπάρχουν εκατοντάδες ιστορίες στο χρηματιστήριο, θα μπορούσαμε να κάνουμε μία σε κάθε εκπομπή. Για το πώς παιχτήκανε τα αυτά και πώς καταλήξανε. Το ενδιαφέρον είναι πρώτον, ποιος ήταν αυτός που θα έπρεπε να ελέγχει τους ισολογισμούς των εταιριών που κάνουν αύξηση κεφαλαίου ή που εισήχθησαν στο χρηματιστήριο, Επιτροπή Κεφαλαιοαγοράς. Ναι. Ή το Υπουργείο από πάνω. Η ειδική επίτροπη που είχε το Υπουργείο για να κάνουν αυτή την ιστορία. Ναι. Κανένας δεν έπαιξε το ρόλο του. Και φυσικά η Τράπεζα της Ελλάδος. Έτσι. Ο διοικητής και η επιτελής του την εποχή εκείνη. Ωστόσο, αντί του ελέγχου, είχαμε δηλώσεις τότε του Πρωθυπουργού. Εγώ θέλω να βλέπω τους Έλληνες να παίζουν τα αποθεματικά τους, ό,τι τους έχει μείνει στο ελληνικό χρηματιστήριο και να αναπτύσσεται, να κερδίζουν όλοι. Ναι, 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 όχι, βεβαίως. Και μάλιστα λέγανε, οι προβλέψεις ήταν εντυπωσιακές. Και μόνο το γεγονός ότι υπήρξε πρόβλεψη δημόσια υπουργού της κυβέρνησης που προέβλεπε να ξεπερνάει τις 7.000 μονάδες. Ναι, ναι. Έτσι το θυμάμαι ακόμη, ας πούμε, γιατί με είχε συνταράξει εκείνη την εποχή. Και μόνο το γεγονός αρκούσε για να πάει μέσα για χειραγώγηση. Αρκούσε. Η δήλωση αυτή αρκούσε, αν είχαμε ευνομούμενη πολιτεία, να πάει μέσα για χειραγώγηση. Δεν υπήρχε περίπτωση για αυτή την ιστορία. Στη Μητρόπολη του καπιταλισμού στις Ηνωμένες Πολιτείες να φύγει χωρίς βραχιολάκια ο υπουργός αυτός. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, η κατάσταση δηλαδή που είχε δημιουργηθεί εκείνη την εποχή. Τώρα, τι να πρωτοπούμε, δηλαδή. Να πούμε τι γίνανε καταρχήν τα 170 δις. Τα μαζέψανε. Ναι. Με κάποιο τρόπο τα μαζέψανε. Εντάξει. Παρεμπιπτόντως, για να πάρουμε μια εικόνα, τι σημαίνουν τα 170 δις ευρώ. Βεβαίως τότε είχαμε δραχμή, αλλά ευρώ. 175 δισεκατομμύρια είναι οι τωρινές καταθέσεις στις ελληνικές τράπεζες, νοικοκυριών και επιχειρήσεων. Το σύνολο των καταθέσεων. Σήμερα. Έτσι. Τότε πήραν αυτοί 170 τότε. Λοιπόν, τα 170 δισεκατομμύρια φυσικά αρκούσαν για να 20-πλασιάσουν τις επενδύσεις που γίνονταν στην Ελλάδα για την επόμενη δεκαετία. Ναι. Ή να 10-πλασιάσουν για την επόμενη 20ετία. Ναι. Έτσι. Αυτό θα σήμαινε στην πράξη, με το πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα που θα μπορούσε να είχε η λειτουργία της οικονομίας εκείνη την εποχή, θα μπορούσε να είχε μια εκτείναξη ελληνική οικονομία περίπου 7-8% ανάπτυξη κάθε χρόνο. Και αυτή η ανάπτυξη θα ήταν πραγματική. Γιατί θα ήταν από επενδύσεις, δεν θα ήταν από δανεικά. Ναι. Αυτό άρα θα σήμαινε μέλλον η Ελλάδα τότε. Βεβαίως, αν τα παίρναμε τα λεφτά και τα κάναμε επένδυση αυτά, σας λέω, θα είχε αυτά τα αποτελέσματα. Με βάση τους πολλαπλασιαστές που ξέρουμε της ελληνικής οικονομίας εκείνης της εποχής. Με τα προβλήματα, τα διαδοτικά προβλήματα της εκείνης της εποχής. Είμαστε έτοιμοι να ζήσουμε το ελληνικό οικονομικό. Με άλλα λόγια, στο τέλος της δεκαετίας, με αυτούς τους ρυθμούς, όχι της δεκαετίας,
της δεκαετίας που θα είχαμε επενδύσει τα 170 δις. Α, ναι. Αν τα είχαμε επενδύσει τα 170 δις. Σήμερα δηλαδή. Και θα εκτινασόταν με 7-8% πραγματικές επενδύσεις στην ελληνική οικονομία, το δημόσιο χρέος πόσο θα ήταν σήμερα. Α, έχεις κάνει τέτοιο υπολογισμό. Βεβαίως. Πόσο θα ήταν σήμερα το δημόσιο χρέος. Κάτω από 60%. Κάτω από 60%. Αν, ακόμη και αν είχαμε τα ελλείμματα της περίοδου, αν είχαμε όλα τα προβλήματα που είχε η ελληνική οικονομία που είχαμε την επόμενη δεκαετία, με όλα τα ελλείμματα, με αυτό το σαράβαλο κράτος, τον μπάχαλο κράτος και όλα αυτά τα πράγματα, θα είχε κατέβει κάτω από 60%, όπως καταλαβαίνετε, άμεσα υπολογίσιμο, άμεσα διαχειρίσιμο το χρέος κτλ. Βεβαίως δεν θα είμαστε στο ευρώ. Θα πούμε αυτή τη σχέση αμέσως μετά τους τίτλους, αλλά συγγνώμη, πήρε φίλος και ρωτά μήπως ξέρεις για τους μεγάλους εκδοτικούς οργανισμούς αν είχαν κάνει έτσι παιχνίδια με το χρηματιστήριο. Χοντρά. Και μάλιστα... Τι χοντρά, γιατί το λες με χαμόγερο. Έχεις και συγκεκριμένο παράδειγμα στο μυαλό σου. Ο Δολ. Να μας πεις τα μεγέθη. Ναι, ο Δολ. Ο οποίος έπαιξε πάρα πολύ άγρια με τη μετοχή του. Έφυγε, νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Εγώ δεν θέλω να. Τώρα, επειδή δεν έχω πρόχειρο στοιχείο, αλλά θα το φέρουμε. Σε μια άλλη εκπομπή να το φέρουμε το συγκεκριμένο στοιχείο. Καθάρισε ο Δολ περίπου 4 φορές τον τζίρο του σε κεφάλαια από το χρηματιστήριο, τα οποία βεβαίως δεν έκανε ούτε μία επένδυση. Ούτε ένα ευρώ επένδυση δεν έκανε. Ναι. Το ακριβές νούμερο υπόσχομαι να το φέρω σε μια από τις επόμενες, γιατί δεν ήθελα να μπούμε σε συγκεκριμένες εταιρείες. Λοιπόν, ο Δολ κανονικά θα έπρεπε να είχε. Να έχει πάρει η Επιτροπή Κεφαλαγοράς, το Χρηματιστήριο και το Ελληνικό Δημόσιο Ασφαλιστικά Μέτρα να τον είχαν κλείσει, να κάνανε καθάριση και να βλέπανε πού πήγαν τα λεφτά. Γιατί αυτός που παίρνει λεφτά από το χρηματιστήριο, τη λεγόμενη κεφαλαιοποίηση από το χρηματιστήριο, τα παίρνει για έναν και μόνο λόγο, για να κάνει επενδύσεις. Αυτός είναι ο τυπικός λόγος, ξέρουμε γιατί τα παίρνουν, μην κοροϊδευόμαστε. Απλά λέω ότι το χρηματιστήριο είναι ο ιδανικός τρόπος να αντλήσεις κεφάλαια. Χωρίς να πληρώνεις το επιτόκιο στις τράπεζες. Γιατί ο άλλος τρόπος είναι δανεικά. Εναλλακτικά, πας μέσα στο χρηματιστήριο. Να μην ξεχάσουμε ότι το βασικό οικονομικό επιχείρημα της κυβέρνησης Μύτη που μας οδήγησε στο χρηματιστήριο, ποιο ήταν? Η ανάπτυξη και η επένδυση. Ή να βρουν κεφάλαια οι επιχειρηματικοί ομίλοι ώστε να κάνουν επενδύσεις. Ναι, τα κεφάλαια τα βρήκαν. Και σας λέω ξανά, εάν δίναμε τα λεφτά αυτά σε επενδύσεις, θα είχαμε για την επόμενη δεκαετία μια εκτείναξη πραγματική της τάξης του 7-8% ετησία. Έτσι, θα είχαμε τριπλασιασμό, τετραπλασιασμό των πραγματικών επενδύσεων στην παραγωγή. Δεν θα πέφτει όχι μόνο η αγροτική οικονομία, η βιομηχανία, δεν θα πέφτει σε αυτό το μαρασμό που υπέστη. Η συνολική οικονομική δραστηριότητα θα εκτινασόταν την επόμενη δεκαετία. Και ταυτόχρονα με αυτή την εκτείναξη το χρέος της χώρας, ακόμη και αν εκτιμήσουμε ότι θα είχαμε τα ελλείμματα που είχαμε και όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, χωρίς να φτιάξουμε το κράτος ή την οικονομία με τις διαδοτικές αδυναμίες που έχει, θα είχε πέσει στο 60%. Και όπως καταλαβαίνετε, δεν θα είχαμε χρεοκοπήσει. Θα διακόψουμε για σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε, θα μας εξηγήσεις, Καζάκη, αυτό το πράγμα που λέγεται σκάνδαλο του ελληνικού χρηματιστηρίου, γιατί έγινε το 98, ή αν είναι τυχαίο το ότι έγινε 98-99, ναι. Ή αν μεθοδεύτηκε να καθόλου γίνει τότε. Τυχαίο, ναι. Ωραία, αμέσως σε λίγα λεπτά τα πούμε. Ράδιο 98,9, έκτακτη εκπομπή ΑΕ. Συνεχίζουμε για την περιγραφή του σκανδάλου των σκανδάλων του ελληνικού χρηματιστηρίου. Γιατί όλο αυτό, ρε Καζάκη, γίνεται το 98? Τυχαία, έτσι έκατσε? Ήταν η αναπτυξιακή πολιτική του κ. Σιμίτη που πήγε στραβά, ή υπήρξε μεθόδευση? Υπήρξε. Είναι σαφές ότι υπήρξε μεθόδευση. Καταρχήν, έπαιξαν πάρα πολύ τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είπαμε προηγουμένως για τον Δολ. Ο Δολ ήταν ο πρώτος που εισήγαγε τις ροζ σελίδες. Ναι. Έτσι, τις ροζ σελίδες. Τις ροζ σελίδες παίχτηκαν πάρα πολύ, πάρα πολύ χοντρά παιχνίδια. Παράδειγμα, ας πούμε, η Εταιρεία Αθηναϊκών Συμμετοχών. Η Εταιρεία Αθηναϊκών Συμμετοχών στην ουσία ήταν η Κλωστοδουργία Δημητριάδης. Αλλά το ζήτημα δεν ήταν αυτό. Το ζήτημα ήταν ότι στήσανε ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο είχαν κάνει μαϊκούς, οικονομολόγους κτλ. Βγήκανε μετά στις ροζ σελίδες και λέγανε «Α, και γαμώ, πέστε πάνω της». Μπήκε η βασική μετοχή με χίλιες δραχμές, αν θυμάμαι καλά,
στο χρηματιστήριο και εκτινάχτηκε μέσα σε 2-3 μήνες στα 65.000. Και μέσα, και μετά κάνει απανωτά limit down και έπεσε κάτω από τα 800. Από τους 800 δραχμές. Μιλάει, καταλαβαίνεις τι ληστοσημωρία υπήρχε. Το ενδιαφέρον είναι ότι αντίστοιχο έγινε και με το δόλο που λέγαμε προηγουμένως. Αν θυμάμαι καλά, το μέγιστο που έπεσε μέσα σε λίγους μήνες ήταν 67.000 περίπου δραχμές. Και μετά, καλά, το που είναι σήμερα δεν έχει σημασία. Μπορεί να καταλάβει ο καθένας. Και βεβαίως όλο αυτό καταλαβαίνετε πώς γίνεται. Από τη στιγμή που έχεις μέσα μαζικής ενημέρωσης και που διαμορφώνεις κοινό ή άποψη, καταλαβαίνεις πώς μπορείς να πάρεις τα λεφτά του κόσμου. Επειδή ρωτάει ο κόσμος πώς έγινε αυτό, με την εξαργύρωση. Φανταστείτε ότι εγώ έχω μία μετοχή η οποία κάνει 10 δραχμές. Και μεθοδεύοντας ή σπρώχνοντας το κοινό να την αγοράσει, αυτή στην αγορά, από 10 δραχμές πάει 10.000. Όταν πάει λοιπόν στις 10.000, πάω εγώ και την εξαργυρώνω. Και παίρνω 9.990 στην τσέπη μου. Ναι. Κατανοητό. Αυτόματα από τη στιγμή που αρχίζω και εξαργυρώνω και έχω ένα μεγάλο πακέτο τέτοιων μετοχών, γιατί δεν είχαν μικρά πακέτα, τα μεγάλα πακέτα των μετοχών, τρώει βουτιά η τιμή. Και από τις 10 δραχμές που έκανα αρχική τιμή, πέφτει και πιο κάτω. Στη μία δραχμή. Όταν εγώ το πακέτο και εξαργυρώνω. Τρέχουν και οι άλλοι, μπας και προλάβουν, ασθμένοντας ας πούμε, να πάρουν, και καταλαβαίνετε πώς εκμηδενίζεται. Έτσι πήραν τα 170 δις περίπου. Άρα οι επιχειρηματίες θυσίασαν τις επιχειρήσεις τους στο βωμό της προσωπικής τους τσέπης. Βεβαίως. Ναι, ας καταστραφεί η μετοχή της επιχείρησής μου. Βεβαίως. Αφού πραγματικότητα, εγώ εξαργυρώνοντας έχω πάρει το πακέτο. Παίχτηκαν δύο ειδών παιχνίδια. Το πρώτο είναι μέσα από τις επιχειρήσεις. Κυρίως οι εκδοτικές με αιχμή του δόλου στο δόλο. Όχι όμως μόνο ο δόλο. Ναι. Λοιπόν, αυτό και δεύτερο. Μέσω επιχειρήσεων οι οποίες στήθηκαν για αυτή την ιστορία. Βρήκαν δηλαδή εταιρείες οι οποίες δεν είχαν μέλλον. Ναι. Δεν είχαν μέλλον. Ή αν θέλεις, οι επιχειρηματίες, οι ιδιοκτήτες ήταν και σε μια διάθεση, ρε παιδί μου, να τα μαζέψουμε, να τα πάρουμε, να φύγουμε. Ναι. Λοιπόν, στήσανε το παιχνιδάκι, βάλανε δημοσιογράφους, βάλανε οικονομολόγους να λένε διάφορους, ακαδημαϊκούς κυρίως. Ναι. Με πολλούς πανεπιστημιακούς τίτλους. Ναι. Ξέρετε, εξαργυρώθηκαν πάρα πολύ τέτοιοι πανεπιστημιακοί. Καλή ώρα σαν και σήμερα. Ναι. Με μια διαφορά. Ότι σήμερα πουλάμε την Ελλάδα. Δεν πουλάμε απλά μια επιχείρηση. Λοιπόν, και έτσι διοχέτευαν τους μικροεπενδυτές να αγοράζουν συγκεκριμένους τίτλους. Όπως και σήμερα, τότε μάθαμε τι σημαίνει το limit up και limit down. Μιλάμε για τους απλούς ανθρώπους. Έτσι. Και το παρακολουθούσαν και το πώς παρακολουθούσαν με τα δελτία ειδήσεων εκείνη την εποχή που όλα που ο ειδίκτης του χρηματιστηρίου κατά τον κύριο Σιμίτη αποδεικνύει το δυναμισμό της ελληνικής οικονομίας. Έτσι μας έλεγαν τότε. Ναι, βέβαια. Βέβαια το ξεχάσανε μετά με τα limit down. Ναι. Όταν πιάνανε limit down, το ξεχάσανε αυτό. Λοιπόν, είπαμε τι θα μπορούσε να είχε γίνει με τα 170 δις. Τι γίνανε τα 170 δις. Ναι. Τα 170 δις ταξιδεύσανε για το εξωτερικό. Φύγαν όλα έξω. Πώς φύγαν όλα έξω. Λοιπόν, πρώτον, ο κύριος Σιμίτης εκείνη την εποχή εφάρμοσε την τακτική αγοράς ομολόγων με ξένο νόμισμα. Βοήθησε μας. Δηλαδή, τι έκανε. Πρέπει να δανειζόταν το ελληνικό κράτος. Έτσι. Υπήρχε το πρόβλημα του δανεισμού. Ναι. Λοιπόν, ο κύριος Σιμίτης εφάρμοσε ειδικά μετά το 97-98, δεν είναι τυχαίο η ημερομηνία. Ναι. Ακριβώς μέσα στην καρδιά του χρηματιστηρίου, εφαρμόζει τακτική εξωτερικού δανεισμού. Ενισχύει σημαντικά τον εξωτερικό δανεισμό της χώρας. Ναι. Ο εξωτερικός δανεισμός της χώρας γινόταν κατά κύριο λόγο σε σκληρό νόμισμα, πουλώντας ομόλογα. Ναι. Είτε με γέννη, είτε με δολάριο, είτε με το ευρώ μετά το 99. Λοιπόν, αυτό το πράγμα βοηθούσε Έλληνες επενδυτές οι οποίοι παίρναν από τα χρηματιστήρια δραχμές και αγοράζαν αυτά τα ομόλογα από τις τράπεζες. Ναι. Αυτόματα το κεφάλαιό τους μετατρεπόταν σε νομίσματα του εξωτερικού. Ναι. Γιατί μετά εξαργυρώθηκαν στο απαραίτητο νόμισμα. Και όχι μόνο. Επειδή ξέρανε ότι μπαίναμε στο ευρώ, όλα αυτά θα μετατρεπόντουσαν σε ισοτιμία ευρώ. Ναι. Άρα πηγαίναν έξω τα λεφτά. Ναι. Λοιπόν, και ταυτόχρονα γινόντουσαν και δανεισές του ελληνικού δημοσίου. Προσέξτε τότε, οι μονάδες βάσης του spread που μάθαμε όλοι τι γίνεται, μάλλον άνθρωποι που δεν και δεν θα πρέπει να τους ενδιαφέρει να πούμε το ζήτημα του spread, ήταν 100 μονάδες το spread τότε, που σημαίνει ότι όταν αγόραζες από το ελληνικό δημόσιο ένα ομόλογο την εποχή εκείνη δεν μπορούσε να το πουλήσει βέβαια εύκολα στη δευτερογενή αγορά, αλλά στην προοπτική ένταξη στη χώρα στην Ευρωζώνη, το ομόλογο του ελληνικού δημοσίου, λόγω του ότι ενιοποιόταν η αγορά, γινόταν σε ενιαίο νόμισμα, έπαιρνε υπεραξία στη δευτερογενή αγορά. Ναι. Δηλαδή,
Έπαιρνα εγώ ένα ομόλογο, το αγόραζα εδώ ένα ομόλογο με την προοπτική της μετατροπής του σε ευρώ σε ένα χρόνο. Ναι. Ή σε δύο, το οποίο ήξερα πάρα πολύ καλά ότι στη δευτερογενή αγορά από τη στιγμή που θα μπω εγώ στο ευρώ, το 100, τα 100 ευρώ ομόλογο θα γινόντουσαν 110, 120, 130. Ναι. Και έτσι το έκανα. Έτσι έγινε. Έτσι μεταφέρθηκαν τα 170 δισεκατομμύρια. Όταν έγινε η εμπλοκή της χώρας με το ευρώ πλέον, είχαν φύγει σχεδόν όλα τα 170 δισεκατομμύρια στο εξωτερικό. Εδώ έχει ενδιαφέρον ότι από το 1998 μέχρι το 2000, στη χρηματοοικονομική στατιστική της χώρας υπάρχει ένα τεράστιο κενό. Τι είναι? Μια ασυμβατότητα στοιχείων. Αλλάζει ο τρόπος υπολογισμού. Τελείως. Το 98. Βεβαίως. Πάλι εδώ εμπλέκεται η Eurostat. Γιατί εκείνη την εποχή υποτίθεται ότι προσαρμοζόμαστε στις μεθολογίες, ναι, της Eurostat, ναι, και χάνουμε τη συνέχεια των δεδομένων. Εν τελείως στοιχεία. Για να πιάσουμε το 98 με το 2000. Βεβαίως. Ναι. Ναι, για να μην είμαστε ικανοί να μπούμε στην Ευρωζώνη. Το ενδιαφέρον εδώ όμως είναι ότι ακριβώς μέσα σε αυτό το κενό χάνουμε την πορεία των στατιστικών στοιχείων και άρα δεν ξέρουμε πώς έγινε και ποιος όγκος κεφαλαίων έφυγε έξω. Άρα αυτό το 170 που λέμε είναι εκ του αποτελέσματος, βλέποντας μετά τους όγκους συναλλαγών. Ναι. Γιατί να βρεις επακριβώς και να έχεις στοιχεία, δηλαδή να τους πάσεις κανένα δικαστήριο, δεν υπάρχουν. Όχι, όχι, υπάρχουν, μπορούμε να τα βρούμε. Μπορούμε να τα βρούμε, ναι. Απλά δημόσια. Ναι. Το δεύτερο στοιχείο που γίνεται είναι ότι πάβει η δημόσια καταγραφή και αποτύπωση του χρέους. Δηλαδή, μέχρι τότε, μέχρι το 1998, η στατιστική υπηρεσία δημοσιοποιούσε όχι απλά τα συγκεντρωτικά στοιχεία του χρέους. Ναι. Πόσο είναι το χρέος, πώς εκτιμήθηκε, πόσα πληρώσαμε και όλα αυτά τα πράγματα. Ναι. Αλλά δημοσιοποιούσε και δάνειο προς δάνειο τι γίνεται. Ναι. Τα συγκεντρωτικά πάντα στοιχεία. Ναι. Δάνειο προς δάνειο. Συνάψαμε αυτό το δάνειο τότε και μέσα στον χρόνο κινήθηκε με αυτόν τον τρόπο. Τόσα πληρώσαμε, τόσα φορτωθήκαμε. Και ο τόκος του θα είναι αυτό κάθε χρόνο μέχρι το άδε του μηνός. Ναι. Ναι. Μετά το 98 πάβει η δημοσιοποίηση δύο στοιχείων. Όπα. Τελείως τυχαία, σύμφωνα με την εφημερίδα. Ποιος την κάνει, η Τράπεζα της Ελλάδος? Όχι, η Ελληνική Στατιστική Αρχή. Όμως εδώ έχει ενδιαφέρον ποιοι είναι αυτοί. Ναι. Σύμφωνα με την εφημερίδα Bild, που σας ξανά είπα ποια είναι η γνώμη μου. Και ολέ, ναι. Ναι. Ωστόσο, δημοσιοποίησε μια κρατικά στοιχεία. Ανάμεσα σε αυτά τα κρατικά στοιχεία, στα κρατικά έγγραφα της Γερμανίας που δημοσιοποίησε, ναι, δημοσιοποίησε και τα ονόματα των ανθρώπων που εμπλέκονται σε αυτήν την ιστορία. Ένα από αυτά τα ονόματα ήταν του κ. Στουρνάρα, ο οποίος ήταν επικεφαλής της Επιτροπής Διαχείρισης των Στοιχείων υπό τον Γιάννο Παπαντονίο την εποχή εκείνη. Ναι. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον στην ειδική εξεταστική επιτροπή που πρέπει να συσταθεί, στην ειδική εισαγγελική αρχή που θα πρέπει να εξετάσει αυτά τα εγκλήματα κατά τον χρόνο, να δούμε πώς θα απολογηθούν αυτοί οι άνθρωποι και με ποιον τρόπο. Έτσι. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ απλά διαπιστώνω ότι το 1998 με 2000 υπάρχει το κενό στατιστικών στοιχείων, υπάρχει τεράστια συμβατότητα, είναι χαρακτηριστικό ότι η καταγραφή της κοινής κεφαλαίου στο μηνιαίο στατιστικό δελτίο της Τραπέζης Ελλάδος τελειώνει το 1998, δεν υπάρχει παραπέρα, ακόμη και σήμερα. Ακόμη και σήμερα δεν γνωρίζουμε τι απέγινε μετά το 1998. Με βάση τα στοιχεία της Τραπέζης Ελλάδος, δηλαδή εμείς οι απλοί πολίτες, οι απλοί άνθρωποι που παίρνουμε τα δημόσια στοιχεία. Είσαι υπουργός. Ναι, που δεν είμαι στα μέσα και στα έξω. Ναι. Έτσι τώρα αρχίζω. Δεν ξέρουμε τι συνέβη. Λες και τελείωσε η Ελλάδα το 98. Ναι. Κλείσαμε, κατεβάσαμε ρολά και κλείσαμε σαν κράτος. Προφανώς. Σύμφωνα με την Τράπεζα της Ελλάδος. Το μηνιαίο στατιστικό δελτίο δεν δημοσιοποιεί στοιχεία παραπέρα. Δημοσιοποιεί το δελτίο στατιστικής συγκυρίας. Οικονομικής συγκυρίας που δημοσιεύει πάλι η Τράπεζα της Ελλάδος, αλλά με νέα μεθοδολογία και από το 2000 και μετά. Με μια προβολή τριών ετών πίσω. Μάλιστα. Η οποία δεν είναι συμβατή με το τι παρουσιάζει μέχρι το 98. Πια σταυρό και κούρευτο. Ναι. Και αν το λέει κάποιος ο οποίος ξέρει να διαβάζει αριθμούς, διότι όπως έχουμε ξαναπεί, έχω βγάλει το 20ο Δημοτικό Σχολείο Κυψέλης, καταλαβαίνετε κάποιος που δεν ξέρει. Ναι, αν μπορεί. Έτσι, να βγάλει άκρη. Λοιπόν. Ναι. Αν προσθέσει αυτό και τους δημοσιογράφους που αργυρώνουν, τους δημοσιογράφους οι οποίοι κάνουν αυτή τη δουλειά ακριβώς, να μπερδεύουν τον κόσμο, καταλαβαίνετε γιατί ο κόσμος δεν είπε πάρει χαμπάρι το τι είχε συμβεί. Λοιπόν, αυτά λοιπόν βγήκαν έξω. Πρόσεξε τώρα τι γίνεται. Ναι. Ναι, αλλά 2000... τα έχουν πάρει από τα νοικοκυριά. Τα έχουν πάρει και από τον πατέρα μου, από ακριβώς, το θείο μου. Αυτό. Εμείς τρέξαμε να πάρουμε δάνειο για να καλύψουμε τρύπες μετά. Α, μπράβο. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται εδώ. Το 1998 ξεκινάει ο ιδιωτικός δανεισμός. Κοίτα να δεις ότι δεν είναι τυχαίο τελικά. Α, μπράβο. Και όχι μόνο ο ιδιωτικός δανεισμός, αλλά και για πρώτη φορά
Και η έξαρση πιστωτική κάρτα. Δεν θυμάσαι, η ορτοδάνεια. Όχι, γίνεται με το ευρώ. Ο καταναλωτικό δανεισμό χτυπάει κόκκινο με το ευρώ. Έχει δίκιο. Λοιπόν, το ενδιαφέρον εδώ είναι ποιο. Δύο. Πρώτον, αρχίζει, εκτινάσει το ιδιωτικό δανεισμό μετά το 98. Τα νοικοκυριά δανείζονται. Βέβαια. Το δεύτερο στοιχείο, πολύ σημαντικό, είναι ότι αρχίζουν και παρουσιάζονται συστηματικά αρνητικά πρόσημα στις αποταμιεύσεις. Ναι. Γιατί δηλαδή, παίζαν στο χρηματιστήριο, μπας και βγάλουν βραχυπρόθεσμα. Όχι και μόνο σε πραγματικά δεδομένα, αλλά και στη ροπή προς αποταμίευση. Η ροπή προς αποταμίευση είναι ένα στοιχείο το οποίο το βγάζεις από το καθαρό εθνικό εισόδημα αφού αφαιρέσεις τις καταναλωτικές δαπάνες. Ναι. Σου λέει, ρε παιδί μου, από το καθαρό εθνικό εισόδημα πόσο καταναλώνει, τόσο. Άρα το υπόλοιπο θα πρέπει κανονικά να γίνεται είτε επένδυση είτε αποταμίευση. Ναι. Βγάζω και τις επενδύσεις, τι μου μένει. Αυτό είναι η ροπή προς αποταμίευση. Δεν σου λέει ότι αυτό αποταμιεύεται. Κατανοητό. Αλλά υπάρχει δυνατότητα να αποταμιεύσει αυτό. Κατανοητό. Έτσι. Λοιπόν, από τότε αρχίζει μια αρνητική καμπύλη η οποία έχει αρνητικά πρόσημα στη ροπή προς αποταμίευση. Δηλαδή, η ελληνική κοινωνία, η ελληνική οικονομία αδυνατεί πλέον να έχει διαθέσιμα προς αποταμίευση. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αναγκαστικά, για να μπορέσεις να έχεις επενδύσεις στη χώρα, θα πρέπει να δανείζεσαι. Ναι. Είτε ως επιχειρηματίας, είτε ως νοικοκυριό, είτε ως κράτος. Ναι. Και εκτινάσαι το δανεισμό. Πρόσεξε να δεις τώρα πώς εκτινάσαι το δανεισμό. Το 2000 είχαμε περίπου 122 δισεκατομμύρια, 31 12 το 2000 είχαμε 122 δισεκατομμύρια ευρώ σε ευρώ δημόσιο χρέος. Το 2009 είχαμε 298 δισεκατομμύρια δημόσιο χρέος. Η διαφορά είναι στα 170. Ναι. 174 για την ακρίβεια. Ναι. Όχι, 176 για την ακρίβεια. 176 δισεκατομμύρια. Ναι. Ωραία. Πόσα από αυτά, στα 176, ο νέος δανεισμός, αφού πληρώσουμε το χρεολύσια, ναι, συμβάλλει τα 36 δισεκατομμύρια, όπως έχουμε κάνει άλλον υπολογισμό, έτσι, 36. Ναι. Άρα περισσεύουν 140 δισεκατομμύρια. Ναι. Τα 140 δισεκατομμύρια είναι τα κέρδη αυτών που δάνεισαν την Ελλάδα εκείνη την εποχή, οι τόκοι. 140 δισεκατομμύρια. Ποιοι τα πήραν αυτά? Αυτοί που βγάλαν τα 170 δισεκατομμύρια έξω από το χρηματιστήριο. Γιατί τα βγάλαν έξω, ναι, με ξένα ομόλογα. Τι κάνανε, αφού ρευστοποιήσαν τα ομόλογα, ναι, τα επαναφέραν τα λεφτά μέσα στο ευρώ, όσο ήμασταν στο ευρώ, επαναφέραν τα λεφτά τους έξω, απ' έξω προς τα μέσα, 40 με 50 δισεκατομμύρια κατ' έτος. Ναι. Αυτά είναι επίσημα στοιχεία της Τραπέζης Ελλάδος που λέμε. Ναι. Τα οποία τι κάνανε, πηγαίνανε και αγοράζαν τα νέα ομόλογα που εξέδιδε το ελληνικό κράτος. Ναι. Και έτσι ανακυκλώνανε και κερδίζανε από τους τόκους του ελληνικού χρέους. Ναι, συγγνώμη, άρα εσύ λες ότι βασικός παράγοντας της κερδοσκοπίας και της εσχροκέρδειας της Ελλάδας, εις βάρος Ελλάδας, αποτέλεσαν οι Έλληνες επιχειρηματίες. Οι Έλληνες, αυτοί που κερδίσαν το χρηματιστήριο, με τη συνεπικουρία των επενδυτικών κεφαλαίων και των ευρωπαϊκών τραπεζών που διαχειρίστηκαν. Δηλαδή, αυτά γίνονται μέσω τραπεζών. Δεν γίνεται. Φέρω τη βαλίτσα, εγώ έρχομαι μέσα, ξέρω κτλ. Καταλαβαίνεις τι λέω. Οι Έλληνες, αυτοί που σήμερα φωνάζουν, σαν το ΣΕΒ και τους τραπεζίτες, που φωνάζουν σήμερα ότι έρχονται οι ξένοι να τα πάρουν όλα και δεν μου αφήνουν εμένα τουλάχιστον ένα ξεροκόμμα τον αγλίφο. Ένα ψίχουλο. Αυτό είναι η όλη ιστορία. Έτσι. Και θα ξαναπώ ότι ο ΣΕΒ και οι τραπεζίτες, αν ήθελαν στα σοβαρά να παίξουν ένα ρόλο, θα μπορούσαν να το είχαν παίξει. Προς διάσωση του δικού του συστήματος. Τώρα την πατήσαν ως εξής. Βρίσκονται ανάμεσα στις συμπληγάδες. Από τη μία έχεις τους ξένους που τα θέλουν όλα εδώ και τώρα και τελειώνουμε με αυτό, με το κεφάλαιο που λέγεται Ελλάδα, οικονομικά, πολιτικά, κοινωνικά, και από την άλλη έναν λαό ο οποίος όλο και περισσότερο συγκροτείται, ανασυγκροτείται και διαμορφώνει το δικό του ενίο μέτωπο στην οποία δεν ανήκουν αυτοί οι κύριοι. Και αυτοί είναι κάπου στη μέση. Θα συγκρουστούν οι δύο συμπληγάδες, ναι, ο πρώτος που θα συνθλιβεί το αφήνουμε ευκόλως εννοούμενο. Λοιπόν, έλα αυτή να το είναι ξαναπούμε λίγο να το καταλάβω. Τα νοικοκυριά ξεκινά ο ιδιωτικός δανεισμός. Η ληστοσημωρία, εν πάση περιπτώσει, αυτή οι 40 επιχειρηματίες. Μαζί με το πολιτικό τους προσωπικό. Βγάζουν τα 170 έξω. 170 δισεκατομμύρια έξω. Ναι. Μετά σταδιακά, μου λες, αγοράζοντας ομόλογα. Ομόλογα, κυρίως με το χρέος. Γιατί δεν μπορούσαν τότε. Γιατί όλα αυτά
να μην τους χαρακτηρίσω. Λοιπόν, όλοι αυτοί που λένε ότι με το εθνικό νόμισμα, αν πάμε σε εθνικό νόμισμα, θα έρθουν αυτοί να μας αγοράσουν μπιρ παρά απ' έξω που έχουν φύγει τα λεφτά, ξεχνάνε ότι με το εθνικό νόμισμα υπάρχει έλεγχος στην κίνηση κεφαλαίου. Άρα δεν μπορεί να βγάλει ο άλλος έξω λεφτά, ούτε να φέρει με την ευκολία, με ευκολία απ' έξω λεφτά εδώ πέρα να κάνει ό,τι θέλει. Ναι. Το καταλαβαίνεις, γιατί πληρώνουν αυτοί που βγάλαν τα λεφτά έξω. Ναι. Από το χρηματιστήριο και αλλού πληρώνουν δημοσιολόγους, δημοσιογράφους και οικονομολόγους να λένε αυτές τις μπαρουφολογίες και να τα ακούω κιόλας και από την κυρία Παπαρίγα και από τον κύριο Τσίπρα αυτά τα πράγματα. Σε τα ίδια επιχειρήματα. Δεν θα μπορούν λοιπόν, να συνεχίσουν την ίδια για πρακτική. Ακριβώς εκείνη το θέμα. Φορέας λοιπόν, ένας από τους βασικούς φορείς για να βγάλουν λεφτά έξω ήταν ο εξωτερικός δανεισμός του κράτους. Αυτό ήταν το θέμα. Πριν, όταν είχαμε δραχμή. Πριν. Γιατί με το ευρώ ανοίξαν οι αγορές. Ανοίξαν, καταργήθηκαν τα οικονομικά σύνορα. Και έτσι μπορούσαν να βγάζουν με μεγάλη άνεση τα λεφτά τους έξω. Να μην κάνουν επενδύσεις μέσα. Όχι, και να τα φέρουν έξω. Ξανά. Και να τα φέρουν μέσα. Να τα ξαναφέρουν μέσα. Άλλα. Να παίρνουν ομόλογα από το ελληνικό δημόσιο. Μέχρι το 2008, όπου τα spread ήταν πολύ χαμηλά. Ήταν πολύ χαμηλά. Κερδίζανε και από την υπεραξία που είχαν στη δευτερογενή αγορά. Δηλαδή κάνανε δεν κάνανε σορτάρισμα, κάνανε αγορά και αγοραπολισίες με ομόλογα στη δευτερογενή αγορά και κερδίζανε τρομακτικά λεφτά και από εκεί. Γιατί πέραν από τις υπεραξίες όλοι τρέχανε και αγοράζαν κρατικά ομόλογα εκείνη την εποχή. Ήταν αυτή η τρέλα των διεθνών αγορών. Λοιπόν, οι ορθολογικές προσδοκίες με τον ηλίθιο των Αμερικάνων που πήρε Νόμπελ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τώρα, τι γίνεται. Και κερδίσαν άλλα 140 δισεκατομμύρια από αυτή την ιστορία. 140 δισεκατομμύρια μέσα στη δεκαετία. Παπ, στην τσεπούλα. Βεβαίως, θα μπορούμε να πούμε ότι δεν τα κερδίσαν όλα αυτά. Αυτοί πήρανε και οι ξένες τράπεζες, οι οποίες μεσολαβούσαν τα παιδικά κεφάλαια που κάναν αυτή τη δουλειά. Αλλά θέλω να πω, έτσι στήθηκε η ιστορία. Γι' αυτό πήγαμε στη χρεοκοπία. Γι' αυτό ενισχύθηκαν όλες τις τάσεις. Γι' αυτό μπήκαμε στο ευρώ. Για να στηθεί όλο αυτό το πράγμα. Για να μπορέσει μετά να μην μπορεί να ανακαλύψει κανένας τίποτα. Να μπορούν να βγάλουν τα λεφτά τους με την ευκολία έξω και να μπορούν να εκμεταλλεύουν τη χώρα με άνεση απ' έξω. Γιατί αλλιώς θα ήταν αναγκασμένοι να κάνουν επενδύσεις μέσα, να δώσουν γιατί δουλειά. Συμβαίνει. Και δεν τους άρεσε. Ακριβώς. Γιατί αν μέναμε στη δραχμή. Ήθελα να τα κρατήσουν κεφάλαια. Αν μέναμε στη δραχμή, εάν για παράδειγμα μας απέρριπτε η Γερμανία ή για παράδειγμα η Γαλλία την αίτηση ένταξης στο ευρώ. Ναι. Τότε αυτοί οι μάγκες θα ήταν εγκλωβισμένοι. Ναι. Θα ήταν εγκλωβισμένοι μέχρι να 170 δισεκατομμύρια. Τι θα κάνουν. Ωραία, τα έχουν στα ρευστά. Λοιπόν, τι θα τα κάνανε. Θα ήταν υποχρεωμένοι να κάνουν επενδύσεις με αυτά. Άκου και ναι, θα κερδίσαν από τις επενδύσεις. Αλλά θα κερδίζαν αστεία ποσά σε σχέση με το τι μπορούσαν να κερδίζουν με αυτήν την ιστορία. Θα μπορούσαν ενδεχομένως να κερδίζουν από τα έντοκα γραμμάτια του δημοσίου που εκτίθαν σε δραχμή και με υψηλά επιτόκια. Ναι, αλλά πόσο. Ενώ μπορείς και πιο πολλά. Βέβαια. Γιατί να μην βγουν στις διεθνείς αγορές και να παίξουν με όλα τα κρατικά ομόλογα. Με όλα. Με όλα. Με όλα τα κερδοσκοπικά. Με τα παράγωγα ιστορίες. Εδώ η αγορά παραγωγών είναι αστεία. Χοντρή κομπίνα, αλλά αστεία. Σε σχέση με τα 600 δισεκατομμύρια που είναι παγκόσμια. Με καταλαβαίνεις, θέλω να πω. Λοιπόν, αυτό ήταν το μπλοκάρισμα. Γι' αυτό παλαβώσαν όλοι να μπούμε στο ευρώ. Και πώς το λένε, παίξανε τη συμπαιγνία με τους Γερμανούς και όλη αυτή την ιστορία. Βεβαίως οι Γερμανοί είχαν χοντρά συμφέροντα. Από την άποψη, ελληματική οικονομία, όντας εμείς παραγωγικά αποδιαθρωμένη οικονομία, άρα τα δικά τους πλεονάσματα θα βρίσκανε διέξοδο και οι δικές τους γερμανικές τράπεζες θα τα κονομάγανε με τους μάγκες τους δικούς μας, τους δικούς μας που λαιλατούσαν ήδη τη χώρα. Έτσι. Γιατί θα πέσανε στο παιχνίδι αυτό και οι γερμανικές τράπεζες. Ναι, αλλά. Και να παίρνουμε και τα προϊόντα τους, δηλαδή μου, εύκολα. Εάν έσπαγε ο διάολος το ποδάρι του. Και καθυστερούσαμε 2 με 3 χρόνια να μπούμε στο ευρώ τότε. Ναι. Αυτοί θα είχαν κάτσει στον άξονα το ΖΕΤ. Γιατί θα χάνανε χοντρά λεφτά. Άρα, ρε Σικαζάκη, ο Σιμίτης που έκανε και εκείνο το swap, χρησιμοποίησε κάθε θεμητό ή αθέμητο μέσο για να μας βάλει στην ΟΝΕ. Ήταν η καταστροφή της χώρας εκείνη την περίοδο. Θα μπορούσαμε να μπούμε 2-3 χρόνια αργότερα με πολύ λιγότερες συνέπειες, εν πάση περιπτώσει. Θα μπορούσαμε. Αν καθίσω. Εγώ είμαι ενάντια. Ήμουν ενάντια εξ αρχής και παραμένω ενάντια στο να μπεις. Γιατί έτσι αλλιώς όλα τα μοντέλα παγκόσμιων νομισμάτων ή των κοινών νομισμάτων σε αυτό το πράγμα είναι αποτυχημένα. Δεν υπάρχει, ναι, με κανένα. Δεν υπάρχει ούτε ένα παράδειγμα που να διεσώθη ή που να πρόσφερε στις αδύναμες οικονομίες για να ξέρουμε. Επειδή ακούω μερικούς, ας πούμε, εντάξει, πραγματικά δηλαδή, λες και γεννηθήκαμε χθες. Λένε ορισμένοι, ρε παιδί μου, ότι η πρόοδος είναι στο παγκόσμιο νόμισμα, στις περιεθνικές ενώσεις και τα λοιπά, οικονομικές και νομισματικές. Μα έτσι γεννήθηκε ο παγκόσμιος καπιταλισμός. Ο παγκόσμιος καπιταλισμός, ο καπιταλισμός αυτό. Η οικονομία της αγοράς, η ελεύθερη οικονομία, όπως την ονομάζουν κάποιοι άλλοι.
γεννήθηκε όχι ως εθνικό σύστημα, αλλά ως παγκόσμιο σύστημα. Και γεννήθηκε ως παγκόσμιο σύστημα στο 16ο-16ο αιώνα, όπου κυριαρχούσε το παγκόσμιο νόμισμα. Ασήμι χρυσός. Η δημιουργία εθνικών κρατών ή αν θέλετε εθνικών οικονομιών ήταν αποτέλεσμα της πάλης των λαών, των εξεγέρσεών τους, των τρόπων που διεκδικούσαν εξουσία απέναντι στην τυραννία της μοναρχίας, που ήταν το πιο πρόσφορο σύστημα για το παγκόσμιο καπιταλιστικό σύστημα. Η μοναρχία ήταν το πιο πρόσφορο, και μάλιστα η συνταγματική μοναρχία, δηλαδή η μετατροπή του κράτους ή της μοναρχίας σε ανώνυμη εταιρεία. Αυτό ήταν το πιο πρόσφορο, αλλά οι λαοί είχαν άλλη γνώμη. Και έτσι διαμορφώθηκαν οι εθνικές οικονομίες και άρα τα εθνικά νομίσματα. Και δεν το λέω εγώ, τώρα λέω Άνταμ Σμιθ. Ο Άνταμ Σμιθ λέει ότι το εθνικό νόμισμα είναι παράγωγο της ανάγκης των ασθενικών οικονομιών να απεξαρτηθούν από το παγκόσμιο νόμισμα που ήταν το χρυσός και το ασήμι των ισχυρών οικονομιών. Διότι οι ισχυρές οικονομίες που ελέγχουν τη ροή χρυσού και ασημιού, έτσι, για να μπορέσεις εσύ να διαχειριστείς τις οικονομικές σου σχέσεις και τις συναλλαγές εξωτερικές και εσωτερικές, θα έπρεπε να πάρεις από αυτούς το χρυσάφι και το ασήμι. Από πού θα το βρεις ένα μικρό κράτος? Ο Άνταμ Σμιθ λέει για εθνικό νόμισμα, ναι, στα μικρά κράτη. Ναι, ναι, ναι. Τι ωραίο επιχείρημα αυτό. Ωραίο επιχείρημα. Ναι, αλλά τώρα όλοι αγράμματοι, νεοφιλελεύθεροι, αριστεροί και δεξιοί σήμερα. Ναι, για τον κόσμο μας ακούει ο πατέρας, ο πατριάρχης του. Ναι, όλοι αγράμματοι σήμερα. Το μόνο που ξέρουν και έχουν συγκρατήσει από τον Άνταμ Σμιθ, ναι, νεοφιλελεύθεροι τη αριστερά και τη δεξιά, γιατί δυστυχώς έχουμε και από τις δύο ιστορίες. Λοιπόν, το μόνο που ξέρουν από τον Άνταμ Σμιθ είναι το αόρατο χέρι. Ναι. Έτσι. Δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε στο τελευταίο μέρος εκπομπής μας. Μέχρι τις 4 την τελευταία ώρα ανοίγουμε τις γραμμές. Φίλες και φίλοι, επικοινωνήστε με το 212-212-4800 για να συζητήσουμε ζωντανά. Να ρωτήσετε τον Δημήτρη Καζάκη ό,τι θέλετε. Δελτίο ειδήσεων και τα λέμε σε λίγο. Ράδιο 98,9. Αυτή είναι η έκτακτη εκπομπή ΑΕ με τον Μάνο Κακλαμάνο και τον Δημήτρη Καζάκη. Δημήτρη, έχουν έρθει αρκετά ερωτήματα. Καταρχάς, να πούμε στους φίλους ακροατές. 212-212-4800 το τηλεφωνικό κέντρο. Μπορείτε να επικοινωνείτε ζωντανά, να μιλήσουμε στον αέρα, να έχουμε το διάλογο, να ρωτήσετε ό,τι θέλετε τον Δημήτρη Καζάκη. Έχει σχέση η αλβανική αιγυπτοποίηση λίγο νωρίτερα το 96-97, ρωτάει εδώ ο 586. Ναι, αν εννοεί τις πυραμίδες που έγιναν και έγινε και η εξέγερση των Αλβανών. Ακριβώς. Που έριξαν τον Περίσσα και τον πλήσαν φυλακή. Πάλι πρόεδρος τους είναι. Πανά θεμάμαι, δηλαδή. Βαλκανική ασθένεια είναι αυτή η ιστορία. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι, έχει σχέση με την έννοια ότι οι ελληνικές τράπεζες παίζανε κορυφαίο ρόλο στο άρπαγμα των χρημάτων των Αλβανών, που ήταν θύματα αυτής της όλης της ιστορίας του Μπερίσα. Πώς οι ελληνικές τράπεζες δηλαδή? Μέσω των ελληνικών τραπεζών στήθηκε αυτή η ιστορία και μέσω των ελληνικών τραπεζών διοχετεύτηκαν στο εξωτερικό τα λεφτά που αρπάξαν η συμμορία που διοικούσε και διοικεί την Αλβανία. Σου πάτε, κύριε Καζάκη. Α, δεν το ήξερα. Είναι ελληνική προελεύσεως η πυραμίδα εκεί, η Αλβανική. Το έχω ξαναπεί, νομίζω, και από την εκπομπή αυτή. Συγχώραμε, έχουμε τον γιατρό. Α, επειδή τον έχουμε καθυστερήσει ήδη και δύο ώρες, είναι ο Γιάννης Γεωργόπουλος, γιατρός ορθοπαιδικός από το Κιάτο, στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Γεωργόπουλε, καλή σας μέρα. Καλημέρα, θα μου επιτρέψεις, λέει ο Μάνο. Καλημέρα, βεβαίως θα με λέτε Μάνο. Δίπλα μου είναι και ο Δημήτρης Καζάκης. Κύριε Γεωργόπουλε, καλημέρα, θέλω να μου πείτε την περιπέτειά σας, αυτό στο οποίο υπήρξατε αυτόπτης μάρτης καταρχάς, το ζήσατε και μετά είδατε πώς αντικατοπτρίζεται αυτό και στην πραγματικότητα. Πέταξα δύο σπόδες, δώστε μας εσείς τις λεπτομέρειες. Κοιτάξτε να δείτε, βέβαια το θέμα μου, επειδή εξετάζεται ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, το θέμα του χρηματιστηρίου, δεν ξέρω αν ενδιαφέρει πολύ τώρα τον κόσμο, αλλά πιστεύω ότι έχει σημασία σαν νοοτροπία διοικούντων και κυβερνώντων. Όπως το λέτε ακριβώς, έχει σημασία για αυτό το λόγο που είπατε, ακριβώς. Την περασμένη Κυριακή βρέθηκα σε μια κοινωνική εκδήλωση, σε ένα μνημόσυνο συγκεκριμένα, σε ένα ορεινό χωριό της Κορινθίας. Μάλιστα. Και το έφερε η τύχη μου να έρθει μετά από λίγο απέναντι στο ίδιο τραπέζι ο Υπουργός Άμυνας, ο κ. Βεβλίτης. Μάλιστα. Σεβόμενος την όλη εκδήλωση, συμπεριφέρθηκα τυπικά, τον χαιρέτησα, παρότι θα ήθελα να του πω πολλά κάποιες άλλες στιγμές. Ναι. Δεν θέλησα να εκμεταλλευτώ και να ενοχλήσω στη συγκεκριμένη εκδήλωση. Από εκεί και πέρα όμως κάθισε λίγο πιο πέρα από την απέναντι πλευρά και μετά από ένα τέταρτο σηκώθηκε σαφώς εκνευρισμένος, χαιρέτησε τον κόσμο και στάθηκε απέναντί μου με ύφος στρατηγού. Χτύπησε το χέρι του πάνω στο τραπέζι, τον ακούγαν φυσικά οι πάντες, δεδομένου ότι δίπλα του καθόταν και ο πρώην δήμαρχος Σικιονίων και νυν περιφερειακός σύμβουλος, δίπλα μου καθόταν ένας δημοτικός σύμβουλος Σικιονίων
Και βάζει δεν ήταν πολύ κόσμο. Και ακούγοντάς τον όλοι αυτοί, γυρνάει και μου λέει αυτό που είπες θα το πληρώσει πολύ ακριβά και θα σου στείλω αύριο το ΣΔΟΕ. Καταρχάς τι του είχατε πει εσείς? Εγώ να σας πω την αλήθεια, στην αρχή δεν κατάλαβα, επειδή είχα κάνει και μια παρέμβαση και είχα πει μια και το κάπνισμα καταστρατηγείται γενικώς, και ήμασταν 100 και άνθρωποι σε ένα μικρό καφενείο, παρακάλεσα, παιδιά λέω, ή να μην καπνίσουμε ή να ανοίξουμε τα παράθυρα. Ναι. Και στην αρχή αφελώς, λέω, τι είναι τώρα για το κάπνισμα, λέω, το κάπνισμα, όχι, μου λέει το άλλο που είπες. Και μετά θυμήθηκα ότι είχα πει στο αυτή του διπλανού μου κάτι που αφορούσε τα γιαούρτια. Ναι. Είχα πει γενικά, όχι για τον ίδιο. Ναι. Είχα πει όχι για τον ίδιο. Είχα πει γενικά ότι σε άλλες, κάποιοι με άλλες συνθήκες χρειάζονταν γιαούρτια. Ναι. Προφανώς τώρα παρακολουθεί τα χείλη. Είχε στήσει. Παρακολουθεί τα χείλη. Για να το γεράσω. Χρησιμοποιεί το έθελον και έπιασε την κρίση του η λέξη. Πάντως η ουσία. Τη λέξη γιαούρτια, Μήπως έχουν βάλει κόκκινη λέξη. Ναι, όποιος μιλάει για γιαούρτι, συλλαμβάνεται πάρα αυτά. Ναι. Και σας λέει να στείλει το ΣΔΟΕ. Είχε κανένα γιαούρτι, παρήγγειλε κανένα γιαούρτι στο καφενείο, τέλος πάντων. Κύριε Γεωργόπουλε, θα πει κανείς ότι αυτό είναι μια απειλή τώρα από αυτές, έτσι μια επίδειξη ισχύως, ας πούμε. Μπράβο, εντάξει. Μα και η κουβέντα των παρευρισκομένων ήταν εντάξει, είπε κάτι πάνω στο θυμό του και, ναι. και τελείωσε. Εντάξει. Ναι. Το κακό είναι όμως ότι δεν μείναμε στο εν θερμό επεισόδιο εκεί, ναι. αλλά εξετελέστη εν ψυχρό ένα σχέδιο το οποίο δεδομένης και της απεργίας των δημοσίων υπαλλήλων ναι. δεν μπόρεσε να εκτελεστεί προηγούμενες μέρες. Την πρώτη μέρα λοιπόν που λειτουργήσαν οι υπηρεσίες. Ναι. Το μεσημέρι της, στις 21 του μήνα, χθες, το μεσημέρι εμφανίστηκε ένα κλιμάκιο του ΣΔΕ στο γραφείο. Εγώ ενημέρωσα τα παιδιά με τα οποία δεν είχα κανένα πρόβλημα, ήταν ευγενέστατα, κάναν τη δουλειά τους, φυσικά και λέξαν τα πάντα και δεν βρήκαν τίποτα και έφυγαν απρακτοί, αλλά τους ενημέρωσα όπως θεωρώ το συγκεκριμένο γεγονός πολιτική δίωξη και γι' αυτό και τράβαγα ενώ τους μίλουσα, τράβηξε και το βίντεο και το έχω ανεβάσει και άμα κάποιος βάλει τις λέξεις κλειδί με γλύτης καταγγελία. Για το θα τα δει όλα πολύ ωραία στα blog της περιοχής τα οποία ήδη έχει κυκλοφορήσει. Μπεγλίτης, καταγγελία, Κιάτο, στο YouTube. Να το δει ο κόσμος, θα βγω και εγώ να το δω και θα το ανεβάσουμε και στο site μας. Ναι, δυστυχώς δεν είχα την ετοιμότητα την ώρα που μου τα έλεγε αυτά ο κύριος Υπουργός να σηκώσω το βίντεο και να το τραβάω. Αλλά ομολογώ ότι εκεί βέβαια, σας λέω, νόμιζα ότι μιλούσε για το κάπνισμα. Δεν σκέφτηκα ότι μπορεί να κρυφακούει και συζητήσεις. Αλλά θέλω να σταθώ, αν μου επιτρέπετε, σε δύο πράγματα. Πρώτον, στο ότι θεωρώ πως η απώλεια ψυχραιμίας, ιδιαίτερα για έναν άνθρωπο που έχει στα χέρια του το υπεύθυνο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, είναι ένα πολύ σοβαρό γεγονός. Δηλαδή το να χάσει την ψυχραιμία σου με ένα τέτοιο τρόπο, με ένα τέτοιο ερέθισμα, το θεωρώ πολύ επικίνδυνο. Έχετε απόλυτο δίκιο στην παρατήρησή σας. Γιατί τι αποφάσεις καλείται να πάρει ο άνθρωπος που δεν μπορεί να κρατήσει την ψυχραιμία του, ούτε στο στοιχειώδες δηλαδή. Δεν πήγε να το γιαουρτώσει. Με κάποιο τρόπο είναι, άκουσε, εν πάση περιπτώσει, ενημερώθηκε για ένα σχόλιο. Αυτό τον έκανε να δείξει. Ή να το διαθύσει. Ρεγατρε, τι είπες, είπες κάτι για γιαούρτι, θα το συζητήσει μαζί μου. Δεν έκανε τίποτα τέτοιο. Σηκώθηκε, αντέδρασε όπως αντέδρασε και εσύ, και εσύ συνέχεια με επισημαίνω το θέμα της εμπάθειας. Που ενώ δηλαδή και την ώρα έγινε, βγήκε έξω, έπεσε, ηρέμησε, ξέρω εγώ τι, δεν το ξανασκέφτηκε. Το εξετέλεσε, το με έδωσε συγκεκριμένα. Και εγώ θέλω, θα πάρω την περιφέρεια να μάθω, γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν έρχεται το ΣΔΟΕ, ή έρχεται προληπτικά, ή έρχεται κατόπιν καταγγελία. Σωστά. Αγγελία για μένα, εγώ θα το διευρεμίσω γιατί έχω και κάθε ένομο συμφέρον να το πράξω αυτό. Βεβαίως θα το κάνετε, αλλά μάλλον θα είναι ανώνυμη η καταγγελία. Ναι, ναι, και βέβαια. Αλλά για να μην σας τρώω το χρόνο σας, δεν θεωρώ ότι αυτό τελικά η συμπεριφορά ήταν τυχαία. Πιστεύω ότι σκόπιμα αποσκοπούν στον εκφοβισμό των πολιτών, γιατί απλούστατα τρέμουν την συνεχώς διωγγούμενη λαϊκή οργή. Και αυτό ίσως το σκέφτηκε ότι θα μπορούσε να είναι και ένα καλό παράδειγμα εδώ πέρα, δηλαδή στους καλοκάτοχους, στους ορεινούς συντοπίτες μας, οι οποίοι άνθρωποι μείναν και κοιτάγανε έτσι, δηλαδή να κάνει επίδειξη ισχύως ο κύριος υπουργός, ότι θα σε βάλω στη θέση, θα σε κανονίσω εγώ εσένα. Κύριε Γεωργόπουλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιραστήκατε μαζί μας την εμπειρία. Επαναλαμβάνω, Μπεγλίτης, Κιάτο, καταγγελία στο YouTube, οι λέξεις κλειδιά για να βρείτε το σχετικό βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γεωργόπουλε. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλημέρα σας. Τώρα έχουμε ένα φίλο στον αέρα. Είναι ο Γιώργος ο Βλάχος, ο δημοσιογράφος. Γεια σας, κύριε Βλάχο, καλημέρα σας. Συγχαρητήρια.
Συγχαρητήρια σε εσάς καταρχάς για το φτάνει πια. Να ξεκινήσω εγώ. Συγχαρητήρια. Γιατί πρέπει να θυμόμαστε ποιοι οδήγησαν το κατάντημα στη χώρα αυτή, σε αυτό το κατάντημα, για να μην εμφανίζονται ως σωτήρες. Α, ωραίο σχόλιο είναι αυτό. Θέλω να ενώσω και εγώ τη φωνή μου με αυτούς που έλεγαν τότε λίγοι, δυστυχώς, ότι δεν πρέπει να μπούμε στο ευρώ ή να μένουμε σε δραχμή, θα ήμασταν πολύ καλύτερα. Αλλά η ερώτηση μου είναι μία. Ναι. Είναι προφανές ότι στήθηκε ένα μεγάλο ράλι κερδοσκοπία στο χρηματιστήριο. Κάποιοι λοιπόν ξέραν το μυστικό. Σωστό. Εγώ ρωτώ λοιπόν το εξής. Ναι. Εάν μπω και πω, ψάχτε παρακαλώ τους χρηματιστηριακούς λογαριασμούς αυτών των 50 ατόμων, γιατί πιστεύω ότι ήταν μέσα στο ράλι της τάδε μετοχής, η οποία ξεκίνησε από 3 δραχμές και έφτασε 67 και δεν πούλησαν καθόλου. Δηλαδή πήραν 3 δραχμές τη μετοχή, και ενώ είχε πάει 20, που κάθε φυσιολογικός άνθρωπος από 3-20 δραχμές τα πούλαγε, σου λέει τόσα κέρδισα, γιατί να κερδίσω μέχρι 67, δεν πούλησαν. Αυτή η κατά ένα μεγάλο ποσοστό ήταν μέσα στο κόλπο. Μπορώ να το βρω? Γίνεται, Δημήτρη Καζάκη, αυτό? Βεβαίως. Μπορεί κάλλιστα κάποιος να βρει στο μητρό των μετοχών πότε αρχίζει, όταν κάνει το πρώτο limit down η μετοχή, να δει ποιος πουλάει τα πακέτα. Και μετά με το αφημί να ψάξει ποιος είναι. Άρα μπορείς να βρεις όσους φάγανε όλα τα λεφτά. Βέβαια. Μέσα σε ένα μήνα μπορείς να έχεις βρει τους πάντες. Ρε Γιώργο, συγγνώμη για τον ελληνικό τώρα, ο πληθυντικός μου φαίνεται και λίγο άχαρος. Αυτή η κυβέρνηση Κώστα Καραμαλή, με αυτή τη σημαία δεν ήρθε στην εξουσία. Αυτή τη σημαία δεν ακολούθησαν, δεν πίστεψαν όλοι. Μα ήταν μέσα στο κόλπο. Και δεν έκανε τίποτα, ρε παιδιά, για το χρηματιστήριο. Μα ήταν μέσα στο κόλπο. Μα ήταν αυτό που λέει ο κ. Βλάχος είναι αλήθεια. Αλήθεια. Εγώ σας λέω, σαν δημοσιογράφη, επειδή είσαστε δημοσιογράφοι. Ξέρετε ένα πράγμα, μια λέξη μόνο. Ναι. Οι κυβερνώντες, για να έχουν ήσυχο το κεφάλι τους, κάνουν την αλητεία, αλλά βάζουν και τους αντιπάλους για να μην τους φωνάζουν και τους κράζουν. Ακριβώς. Αυτό είναι, η αγορά λέει το εξής. Θα το πω αυτό όπως το λέει η αγορά. Τώρα, αν είναι αλήθεια ή όχι, θα το βρούμε όταν πάρουμε το κράτος στα χέρια μας. Σαν λαός εννοώ πάντα. Λοιπόν, λέει η αγορά ότι οι δουλειές με την κυβέρνηση γίνονται ως εξής: 80-20. 80 κυβερνώντες, 20 η αξιωματική αντιπολίτευση. 7-30. Εντάξει. Α, το λέει η αγορά, Το λέει η αγορά. 70% η κυβέρνηση, 30% η αντιπολίτευση. Η εκάστοτε κυβέρνηση, η εκάστοτε αντιπολίτευση. Έτσι ακριβώς. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Καλημέρα. Πάμε στο Σίμο Κυριακίδη. Κύριε Κυριακίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Κακλαμάνο, το σέβομαι μου. Είμαι ένας πρώην επιχειρηματίας κατασκευαστής. Δυστυχώς, ασχολούμαι χρόνια μεγάλο στα οικοδομικές επιχειρήσεις. Ναι. Είμαι άνεργος, έχω χάσει όλα μου τα χρήματα, οικογενειάρχης. Και ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Καζάκη, τον κύριο Καζάκη, έχω έρθει στη συγκέντρωση, λέω για το όνομά του όπου μπορώ. Πιστεύω ότι έχει σωστή άποψη, έχω μάθει κάποια πράγματα και τα αναμεταδίδω όσο μπορώ. Αφού λέει ο κύριος Καζάκης ότι είμαστε στο παραπέντε, όσο και αγώνα και αν κάνουμε, αυτοί είναι κάθε εκδικτέκτορες, αυτοί προχωράνε κάθε μέρα σε καινούργιες υπογραφές. Θα μπορέσουμε να σώσουμε τον τόπο όταν ακόμα αυτό το ΕΠΑ μας είναι σαν σπάγανα και δεν μπορούμε να το βοηθήσουμε? Αυτό με ανησυχεί, δηλαδή όλα καλά και ωραία, αλλά αυτοί έχουν προχωρήσει πάρα πολύ μπροστά. Δεν ξέρω αν προλαβαίνουμε την καταστροφή της χώρας. Θα σας πω το εξής. Θα σας πω το εξής, αυτό που λέει ο κύριος Τόμψεν στις 8 Οκτωβρίου σε μια συνέντευξη σε μια γερμανική εφημερίδα. Είπε το εξής, ότι οι Έλληνες το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να ψηφίζουν νόμους. Δεν μπορούν να τους εφαρμόσουν. Το ζήτημα είναι ότι όσο ο ελληνικός λαός κρατάει αντίσταση και δεν εφαρμόζονται οι νόμοι και οι υπογραφές, έχουμε κάθε δυνατότητα να πάει στιγμή να το ανατρέψουν αυτό. Η υπογραφή παίρνεται πίσω εύκολα. Αυτό πιστεύω και εγώ, κύριε Καζάκη, και γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Πιστεύω στον ελληνικό λαό, γιατί είμαστε ωραίοι άνθρωποι και πρέπει να διώξουμε αυτή τη σαπίλα που μας έχουν μάθει από το 1981 και μετά, που μας κάνετε μπέλιδες. Εγώ είμαι του ιδιωτικού τομέα. Ναι. Πάντα μ' άρεσε, κύριε Καζάκη, να δημιουργώ, πάντα μ' άρεσε να ανοίγω επιχειρήσεις. Και αυτή τη στιγμή με παίρνουν εργολάβοι μου τηλέφωνο και μου λένε αφεντικό δουλειά. Και εγώ τρατέ του πω, ότι είμαι άνεργος κι εγώ. Εσείς γιατί μου είπατε από ότι είστε θύμα του χρηματιστηρίου εγκλωβισμένος, κύριε Κυριακίδη? Όχι, δεν έχω πέσει ποτέ σε χρηματιστήριο, γιατί θεωρώ ότι εγώ από μικρό παιδί, αν και δεν ξέρω από οικονομικά, είμαι ένας απλός επιχειρηματίας, θεωρώ ότι για να κάνεις επένδυση στο χρηματιστήριο θα πρέπει να έχει προοπτική να βοηθήσει την βιομηχανία της χώρας και να έχει κάποια αναμένη χώρα μας. Από τη στιγμή που αυτοί το αντιμετωπίζαν σαν τζόγκο και σαν καζίνο, εγώ δεν παίζω τυχερά παιχνίδια.
Πολύ ωραία άποψη. Και δεν θα μπορούσα να παίξω. Εγώ υποστηρίζω τη χώρα μου. Με χαρά μου να παίξω κάτι, αλλά όχι να παίξω. Να επενδύσω. Αυτοί παίζανε. Δεν επενδύαμε, κύριε Κακλαμάνο. Εγώ δεν μπορώ να. Θέλω στην 20ετή επένδυση να κάνω, να έχει το παιδί μου τις σπουδές του, να έχει μια καλύτερη χώρα. Δεν μπορεί να αντιμετωπίζουμε τα πάντα σαν τζόγο. Και στη δουλειά μας αυτή τη στιγμή, στις οικοδομικές επιχειρήσεις, πάλι αντιμετωπίσανε κάποιους νόμους και κάποια πράγματα που κάνανε τη Νέα Δημοκρατία σαν τζόγο. Και βγήκανε, να φανταστείτε, το 2006 120.000 άδειες οικοδομικές στην Αττική. Από 20.000 άδειες βγάλανε 120 για να κάνουν τζόγο, να πιάσουν παλιό το νόμο. Γιατί βγήκε κάποιος του ΑΣΑ και είπε ότι όποιος θα βγάλει νόμο, ένα σύμβουλο του κυρίου Σουβλιά, όποιος βγάλει νόμο στο παλιό το, με τον παλιό το νόμο, άδεια. Θα ισχύει η παλιά, όποιος βγάλει οικοδομή και καταθέσει την πολυοδομία, θα ισχύει με τον παλιό το νόμο. Το πέρασε ο Σουβλιάς, δεν μπορούσε να πάρει το νόμο πίσω. Το αδιαχώρητο στις οικοδομές, στις άδειες της πολυοδομής. Το αδιαχώρητο, δημιουργήθηκε ένα χάος. Πήγαν όλοι οι ανεπάγγελτοι, όλοι οι άνθρωποι μπακάλιδες, όσοι δεν ξέρουν τι σημαίνει οικοδομή, κάναν από τρεις οικοδομές, θα προλάβουν τον τζόγο. Αυτό το τζόγο συχάθηκαν σε αυτή τη χώρα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Κυριακίδη. Σας ευχαριστώ πολύ. Και συνόψεις απασχόλησα, Δεν μας απασχολήσατε καθόλου, τι είναι αυτά που λέτε. Καλή σας μέρα. Απλά να ξέρω ότι είμαστε άνεργοι, ότι έχουμε ανάγκη να ακούμε μια φωνή και ότι δεν έχουμε, δηλαδή δεν έχω να ταΐσω το παιδί μου αυτή τη στιγμή. Παίρνω από τη γυναίκα μου 10 ευρώ για να πάω να πιω καφέ και έκανα τζίρο 1 εκατομμύριο ευρώ σε 1,5 χρόνο. Γιατί δηλαδή να χάσω εγώ όλο μου το μέλλον, γιατί να θέλω να πηδήξω, δεν θα είχα πηδήξει από τον μπαλκόνι αν δεν είχα το παιδί μου αυτή τη στιγμή. Όχι, όχι, όχι. Προέχει να πηδήξουν άλλοι από τα μπαλκόνια. Λέγομαι Κυριακή Δησίμως, μένω Κρήτης 17 Καματερό. Επώνυμα μιλάω. Θα είχα πηδήξει από τον μπαλκόνι από την αγόρια. Λέω γιατί να φτάσω στο σημείο. Καλή σας μέρα, κύριε Κυριακή. Κύριε Κυριακή, θα τους κάνουμε εμείς να πηδήξουν αυτοί από τα μπαλκόνια. Δεν μου λες, Δημήτρη, αυτό καμιά φορά επικαλούμε αυτό που μου έχεις πει διόρθωσέ με για να το λέω σωστά, ότι η βασική μεθοδολογία των οικονομολόγων και των οικονομικών αναλυτών είναι η θεωρία των παιγνίων που έχει κυριαρχήσει. Δυστυχώς, ναι. Οπότε όλα αυτά που έλεγε ο Σίμωνος Κυριακίδης τώρα, ότι είναι ένας τζόγος, η οικονομία λειτουργεί με όρους τζόγου και τζογάρουν στην ουσία, δεν επενδύουν. Στην πραγματικότητα η μαθηματική θεωρητικοποίηση του τζόγου είναι αυτό, η θεωρία των παιγνίων. Αλλά το γεγονός ότι το μετατρέπει σε βασικό εργαλείο ανάλυσης της οικονομικής πραγματικότητας αποτελεί έγκλημα. Έγκλημα. Όχι μόνο γιατί είναι λάθος και σαν θεωρία, έτσι, αλλά οδηγεί πραγματικά σε αδιέξοδο μια ολόκληρη κοινωνία. Αντώνης Πιστάλκας, συγχωρέστε με αν λέω λάθος το όνομα. Καλή σας μέρα. Σωστά, πολύ σωστά το λέτε. Λοιπόν, καλησπέρα σας καταρχήν. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Το ντουέτο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ακούω εγώ που δεν συνηθίζω να κολλάω σε εισαγωγικά το κολλάω στο ράδιο. Τη δουλειά του κυρίου Καζάκη, αλλά σε πολύ πιο χαμηλά επίπεδα. Κόστη, επενδύσεις, αλλά και μικροεπιχειρήσεις, έτσι. Ναι. Λοιπόν. Στείλατε ένα πολύ ενδιαφέρον μήνυμα, αυτό διάβαζα τώρα. Δεν είναι και τίποτα το σπουδαίο, μα γι' αυτό σου γράφω δύο αράδες, έτσι. Για μένα, κύριε Καζάκη, που το διαβάσατε, δεν στέκομαι. Αυτό είναι έτσι μια υποτυπώδη αίσθηση που ζω. Δουλεύουμε μικρομεσαίους. Ναι. Δεν έχει νόημα, δεν μας παίρνει τώρα ο χρόνος πότε και πώς, αλλά εξαντικειμένο από τη δουλειά μου. Σε πληροφορώ, πληρώνω ΦΠΑ στο τέλος του χρόνου. Αυτό δεν έχει να κάνει με μένα που το αναφέρω, σαν δείγμα γραφής που ισχύει για πολλούς. Ναι. Πληρώνω εγώ, δεν έχω πληρωθεί και θα τα πάρω. Ναι. Δεν το κάνω σαν παράπονο. Ναι. Οι άνθρωποι είναι ξετιναγμένοι. Δεν σας έλεγε ο άνθρωπος πριν ότι έκανε ένα κατάλογο. Ναι, έτσι, έτσι ακριβώς έτσι είναι. Και δεν του παίρνει σε ψημία. Ναι. Είναι και μέσα. Λοιπόν, να μην μπούμε σε λεπτομέρειες, μια εκπομπή και σε ένα τηλεφώνημα το θεωρώ κατάχρηση χρόνου, έτσι. Οπότε καταλαβαίνεις, έχω την όσμωση όπως την έχεις εσύ στο επίπεδο σου πιο ψηλά και το λέω και το εννοώ, έτσι. Στα πιο χαμηλά έχω τους δείκτες, δηλαδή στο επίπεδο της πράξεως. Ναι. Αυτό που έλεγες ότι ο τζόγος, παράδειγμα, δεν είναι η οικονομία, εγώ το βλέπω σε όσους ανθρώπους έχουν αποφασίσει να κάνουν εμπόριο και παράλληλα να κάνουν και βιοτεχνία, να κάνουν και επισκευή μαζί, έτσι. Ναι. Βλέπω δηλαδή ότι το αντιλαμβάνονται, ότι διαισθάνονται, αν δεν το καταλαβαίνουν θεωρητικά, ότι αν δεν παραγάγεις, αν δεν επενδύσεις εργασία και πρώτες ύλες, δεν παράγεις πλούτο. Ακριβώς. Πώς θα κάνεις κατανομή? Άρα αυτή η κατανομή όταν την κάνεις με τον τζόγο και αυγαταίνεις εικονικά, κάποια στιγμή θα το κράχ. Βέβαια. Γι' αυτό και ήμουν από εκείνους που δεν όθησε κανέναν να παίξει στο κρεματιστήριο. Εσείς παίξατε τότε? Όχι βέβαια. Μακριά, Όχι βέβαια,
Όχι βέβαια, τι έλεγε, κάνατε μια ανάλυση που δεν μας παίρνει. Και θα θυμίσω κάτι για να το ακούσουν και οι Κροατές. Το ξέρω ο κύριος Καζάκης και εσείς. Θυμάστε που του είχε βγάλει στη φόρα η γαλλική Μοντ του Παπαντονίου κάποια πράγματα. Ναι, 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 ναι. Της έκανε μήνυση και πήρε και χρήμα. Ναι. Τώρα είναι ευκαιρία να τη στείλει στοιχεία, όχι για να εκδικηθεί, αλλά να του ξαναπεί. Όχι μόνο η επιστροφή, αλλά και να τον κυνηγήσει όπως θέλουμε να τον κυνηγήσουμε και εμείς. Τον κάθε Παπαντονίου, έτσι. Γίνομαι αντιληπτός. Απολύτως. Ναι, ναι. Απολύτως. Τώρα εκείνο που θέλω, κύριε Καζάκη, θα κλείσω. Πολύ μικρή παρένθεση, είναι το εξής. Θα σας παρακαλέσω, επειδή η εικόνα του κόσμου στους πολλούς, στους οποίους ανήκω και εγώ, έτσι, δεν είναι τόσο εύκολο κατανόητη σε αριθμούς. Ναι. Σε οικονομικά και κουράζουν. Ναι. Θα μπορούσε να υπάρξει ένας τρόπος ώστε να έχουμε ή δυνατόν και στο ίντερνετ, και στα Facebook που είναι ο κόσμος πιο οικείος, έτσι. Μπορούμε να ανεβάσουμε. Π.χ. το παγκόσμιο προϊόν την τελευταία δεκαετία, 15 είναι αυτό, έτσι. Ναι. Το παγκόσμιο εισόδημα είναι εκείνο. Να καταλάβει όμως ότι το προϊόν αντανακλά τον πλούτο που παράγεται. Σωστό, ναι. Το εισόδημα αντανακλά όχι αυτό που παράγεται, αλλά και ό,τι άλλο γίνεται μέσα από παραγωγήσεις ομολόγων, χαρτιών ή κάνω λάθος. Ναι, ναι. Γι' αυτό, αν πάμε στο παγκόσμιο προϊόν, άλλη συμμετοχή έχει η Δυτική Ευρώπη και οι Ηνωμένες Πολιτείες, πιο χαμηλή. Αν πάμε στο παγκόσμιο εισόδημα, έχουν πιο ψηλή, γιατί έχουν το μεγαλύτερο τζόγο στα πάρε δόση τοξικά. Ακριβώς, ναι. Ναι. Ένα τώρα κατάλαβα τι λέει ο κύριος Πιστεύης. Αν το κατεβάσουμε στον πολύ κόσμο, να του γίνει κατανοητό και να καταλάβει ότι συνδέεται άμεσα με το δικό του πρόβλημα, από το μακροοικονομικό στο μικρό. Μάλιστα. Πώς θα του δώσουμε δείκτες, ποιο είναι το ποσοστό αέρα, έφερα ενδεικτικά, σας έστειλα αυτό το γράμμα. Θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε αυτό, να το αναρτήσουμε. Κύριε Πιστάλκα, πάντως θα αναγνωρίσετε και το ταλέντο του Καζάκη, αυτά τα δύσκολα οικονομικά να τα κάνει απλοϊκά στον κόσμο. Αν μπορεί κάποιος να το κάνει, ο Καζάκης είναι. Που καταφέρνει να δώσει και να περάσει έναν προβληματισμό. Ακριβώς. Είναι άλλοι το βλέπουν περί πολλού και αφιψηλότατα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβαση. Για μένα, ναι. Πώς έχω αντίκρι μου και κλείνω, ένα χάρτη που λέμε όλοι, τι απάνω πάνω ένα χάρτη της Ευρώπης, σαν παγκόσμιο. Αυτό το απλό το map, ο χάρτης, η εικόνα, σου δίνει να έχει μια αίσθηση της θέσεως σου στον κόσμο, της διαστάσεως σου κλπ. Φανταστείτε κάτι τέτοιο να μπορεί να υπάρχει σε αριθμούς και σε πολιτικές από κάτω υπογραμμίσεις, όχι κομματικές. Για το παγκόσμιο σύστημα. Έχει δίκιο ο κύριος Πιστάλκας. Θα καταλάβουν οι Έλληνες και πού βρίσκονται. Όπως ακριβώς το παράδειγμα με το χάρτη του χάρτη. Μπορούμε να το σκεφτούμε. Καλή σας μέρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως τώρα και κλείνω, όπως το IG20 που συνέρχεται τώρα, έτσι. Ναι. Στην ουσία τι είναι. Είναι η G7 η παλιά από το 1973 που τότε ξεκίνησε η κατρακύλα τη κρίση που αντιμετωπίζουμε τώρα. Δεν είναι τη παρούσα. Καταλαβαίνόμαστε, έτσι. Και χρειάζεται μια αιχμή σε αυτό. Και η G5 που έγινε. Την ονομάζω εγώ G5, έτσι. Ναι. Είναι Ρωσία, ναι, Ινδία, ναι, ναι, ναι. Νοτιοαφρικανική Ένωση και Βραζιλία. Ναι. Όπου υπάρχει σύγκρουση μεγάλη στο παγκόσμιο προϊόν, στο παγκόσμιο εισόδημα. Οι άλλοι είναι λίγο πολύ χωρίς ισχύ. Μπήκαν φιωριτούρες. Ναι. Αυτοί δεν θα συνέρθουν. Σαν μέγεθος οικονομίας μπήκανε. Ε? Σαν μέγεθος οικονομίας μπήκανε. Ακριβώς. Δεν θα συνέρθει μεθαύριο. Δεν θα πάρει από εμάς. Δεν είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια υποτυπώδη ακτινογραφία αυτής. Είναι, καλή σας μέρα κύριε Πιστάλκα. Πρέπει να κόψουμε και για διαφημιστικό διάλειμμα. Χάρηκα πολύ που σας άκουσα κύριε Πιστάλκα. Έδωσε μια διάσταση πολύ ενδιαφέρουσα. Πώς βλέπεις το χάρτη και βλέπεις που είσαι, ας περιγράψουμε τον παγκόσμιο οικονομικό χάρτη με νούμερα. Είναι αυτό εφικτό? Είναι εφικτό, βεβαίως. Εντάξει, με λίγη έρευνα μπορούμε να βρούμε τα στοιχεία. Όχι, τα στοιχεία είναι προσβάσιμα άμεσα, δηλαδή δεν είναι κάτι. Θαυμάσαι. Απλά θέλει μια δουλειά για να το. Ο κύριος Γρίντελας είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Μια καλημέρα να το πούμε, κύριε Γρίντελα, καλημέρα. Καλημέρα, να είστε καλά. Μια καλημέρα, αλλά θέλω και την υπομονή σας. Ένα-δύο λεπτάκια θα κλείσουμε, θα σας ξανακαλέσουμε εμείς για να μην περιμένετε. Πρέπει να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό και μαζί θα επανέλθουμε αμέσως μετά. Ράδιο 98,9, έκτακτη εκπομπή ΑΕ και σήμερα τελευταίο μέρος της εκπομπής. Πρώτα να πούμε αυτά που πρέπει να τονίσουμε. Μάλιστα. Σήμερα, αμέσως μετά από εδώ, πού πας Δημήτρη Καζάκη? Ηλιούπολη, πάρκο ή Άλσος, πώς τέλος πάντων, Δημήτρη Γεντή στην Ηλιούπολη. Σε 7 η ώρα έχουμε την ομιλία. Ωραία. Με τον υποφαινόμενο. Όχι υποφαινόμενο στο ραδιόφωνο.
Είναι κλασικό αυτό. Ο Δημήτρης Καζάκης. Ναι, ναι. Τι να κάνουμε, παιδί μου, εγώ δεν είμαι παραγωγός, ραδιοφωνικός παραγωγός. Και τη Δευτέρα, 7 η ώρα το απόγευμα, σας καλούμε όλους στην ομιλία του Δημήτρη Καζάκη στο κλειστό Περιστερίου Αθήνας Παπανδρέου. Είναι και άλλοι, θα μιλήσω κι άλλοι. Κι άλλοι. Είναι κι άλλοι. Ναι. Όλο εκπλήξεις είσαι σήμερα. Εντάξει, θα έχουμε και με αυτό. Λοιπόν, να το αφήσουμε στο suspense. Τζον Κένεντι και Γιάννητσον. Λοιπόν, δίπλα στο γήπεδο ναι, τρομή. Και τα λεωφορεία είναι 8:21 από Άγιο Αντώνιο, στάση μετρό. Στάση δηλαδή. Τελικά είναι 8:21. 8:21, ναι. 8:21, μας το έχουν υπογραμμίσει κιόλα να βλέπουμε σωστά. Και 703 από Πειραιά Αγίους Αναργύρους. Μάλιστα. Κάτω Πατήσια. Μάλιστα. Λοιπόν, στάση Τζον Κένεντι επί τη Θηβών. Μάλιστα. Ενώ από τον Άγιο Αντώνιο το 8:21 είναι στάση γήπεδο. Στάση γήπεδο. Λοιπόν, και επιπλέον, επειδή ρωτάνε, στο νέο Ηράκλειο, στο κέντρο νεότητας, στις 11 η ώρα αύριο το πρωί, στις 11 η ώρα, ναι, θα είναι εκεί ο κύριος Καζάκης, διότι θα γίνει ομιλητής. Οπότε δεν γίνεται να γίνει εκδήλωση χωρίς να είναι ο κύριος Καζάκης. Και επειδή μου έχουν στείλει ένα σημείο μαζί. Θα είναι και ο Καζάκης. Ναι, θα είναι. Ναι. Ανδρέας Γρίντελα στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλημέρα σας, κύριε Γρίντελα. Καλησπέρα σας. Συγγνώμη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλημέρα. Μαύρες μέρες είναι όλες. Και ειδικά η σημερινή, τώρα που πήρα να πω για το χρηματιστήριο και σκέφτομαι ότι είναι η κηδεία του. Ήρωα, πρέπει να το πω. Του Δημήτρη, πώς ήταν. Το Δημήτρη αυτού του 53χρονου. Α, ναι. Α, ναι, ναι. Ναι. Και το σκεφτόμουν να βγω στον αέρα, αλλά είμαι παθόμενος γιατί είμαι ένας πολύ συντηρητικός άνθρωπος ως προς το χρήμα. Την πάτησα και εγώ τις 17 Ιανουαρίου του 99. Ναι. Η μέρα Παρασκευή, τότε παιδιά, οι τράπεζες κλείνανε στις 1.30. Ναι. Και έφυγα γρήγορα από το χώρο δουλειάς μου να πάω 1.25 στην τράπεζα να ανανεώσω τα ρέπος που έπεφταν τότε τα επιτόκια. Και μου πρότεινε η διευθύντρια να βάλω τα χρήματά μου σε μετοχές. Ναι. Σε αμοιβαία, σε μετοχές και τα υπόλοιπα. Είχα πάθει ένα σοκ τότε πηγαίνοντας διακοπές και μέσα στο καράβι φώναζε ο καπιτάνιος: Κατεβείτε, κύριοι με τα αυτοκίνητα, να κατέβουν, να συνεχίσουμε. Και είσαι εντόλεις στις οθόνες μπροστά για να μπουν στο χρηματιστήριο στις μετοχές. Αυτό ήταν τον Αύγουστο βέβαια. Ναι. Ακούγοντας τους υπόλοιπους και ειδικά εκείνον εκεί, μην τον χαρακτηρίσω, ναι, τον πρόεδρο των μικροκαταθετών Καραγκούνι, ο αρχιπαπαγάλος που υπήρχε τότε, μπορεί να το θυμάται ο κ. Καζάκης. Ναι, βεβαίως. Και ο κύριος Γιάγκος που έλεγε στην Θεσσαλονίκη στην Τρίτια, λέω: ας βάλω κάποια χρήματα, ας τα κάνω τέτοια μετοχές. Εγώ πουλάω εμπόρευμα με 15% κέρδος και τότε κερδίζανε, ήταν ανώτερο τότε το 8%. Ναι. Υπήρχε εκείνη και την εποχή. Ναι. Βάλαμε τα χρήματά μας, μας παραμυθιάσαμε, δεν τα πούλησα. Παρόλο ότι τρελαινόμουν δηλαδή που έβλεπα τότε την επόμενη Δευτέρα, εγώ μπήκα σε 6.350 μονάδες. 17 Σεπτέμβρη του 99. Στο παραπέντε δηλαδή. Στο παραπέντε μπήκε δυστυχώς. Μπήκε στο παραπέντε, ναι. Δεν κέρδισα ποτέ μου δηλαδή, μέχρι τώρα δεν έχω κέρδισει. Ναι, ναι. Με εντυπωσιάζει να σας πω όμως το γεγονός ότι τον Δεκέμβρη του 2008, τότε που εμφάνηκε μια κρίση, ήταν το χρηματιστήριο στους 5.200. Ναι. Διαβάζοντας όμως τα πρώτα και των υπουργών, βουλευτών, πρωθυπουργών και τέτοια, ναι, βλέπω ότι τον Δεκέμβρη, τον Νοέμβρη και τον Δεκέμβρη του 2008 έχουν δηλώσει χρήματα από πωλήσεις μετοχών. Ακριβώς. Που σημαίνει κατ' εμένα ότι είχαν πληροφόρηση το τι θα γίνει. Ακριβώς. Το 2008. Στις δηλώσεις του 2009 δήλωναν κέρδη, δήλωναν χρήματα από πώλησης μετοχών. Δηλαδή, παιδιά, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Καλή, καθίστε τώρα. Αυτό που μου λέτε και πολύ εύκολα μπορούμε να το βρούμε. Όχι, όχι, είναι καλά τσεκαρικά. Όχι, να το προσωποποιήσουμε κιόλας. Είναι πολύ εύκολο. Α, ναι, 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 και στο 2009 δηλαδή. Τι δήλωναν το 8. Όπως για παράδειγμα το γεγονός ότι ο πρώην πρωθυπουργός, ας πούμε, το ότι ξεφορτώθηκε πάρα πολλά κρατικά ομόλογα που είχε στο χαρτοφυλάκιό του. Ο κύριος Καραμαλής πριν από την κρίση. Ναι. Έμαθα εγώ να διαβάζω ρόλο σελίδες, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή τόσο πολλοί είχαν φτάσει να πείσουν και τους πιο συντηρητικούς ανθρώπους. Μπορεί να έχει διέστηση βεβαίως, να το ξεκαθαρίσουμε εδώ, να μην τρέχουμε. Διέστηση. Μπορεί να έχει διέστηση πραγματική. Μπορεί να έχει διέστηση ή πληροφόρηση. Ένα από τα δύο. Ας αποφασίσει ο φυσικός δικαστής που λέμε, ο λαός των πολιτικών. Ο συγχωρεμένος ο Εύερτ φώναζε να σηκώσουν το θέμα του χρηματιστηρίου. Να το ναι, πάνε, γιατί να 10. Μπορεί να ήταν χαμένος, ξέρω εγώ, μπορεί να είχε το βγάλει χρήματα. Ναι, αλλά είχε επικεντρωθεί στη 10. Για όχι 10. Γενικά, ναι, στο χρηματιστηρίο. Αυτό είναι το θέμα. Ναι, ναι. Γιατί αν θέλανε γενικά το χρηματιστήριο, ξέρετε τι γίνεται. Φτιάχνανε μια επιτροπή που είχε την κατάλληλη υποστήριξη ειδικών και μέσα σε ένα μήνα το είχαν ξετινάξει. Ναι, έτσι ακριβώς. Δηλαδή, βλέποντας αυτά τα πράγματα, τώρα σου λέει πάρα αμοιβαία. Είχα πάρει ένα αμοιβαίο το οποίο λέει είναι εγγυημένης απόδοση στο κεφάλαιο, ναι, εφόσον έχετε γραφεί από την τάδε μέχρι τάδε ημερομηνία. Ναι. Αφού οι τράπεζες πάνε κατά διάολο.
ποιο εγγυημένο κεφάλαιο υπάρχει. Ποιο θα μου το δώσει εμένα, το αμοιβαίο τη τράπεζα τη. Α, καλά, με τα αμοιβαία είναι μια χοντρή ιστορία. Κύριε Γκρίντελα, άρα είστε κλασικό εγκλωβισμένο. Όχι, ναι, και σα λέω δεν πίστευα. Δηλαδή, είχα 300.000 την ημέρα, 200.000 την ημέρα με την πτώση του δρυμεσίου. Εγώ δούλευα τότε να βγάλω 20-30.000 την ημέρα με τη δουλειά που κάνω. Και να χάνει 200-300.000 ενό σου. Να πήγαινε στο σπίτι σου και καταλάβαινε τι γινόταν. Και σου λέγανε, αγόρασε μετοχέ. Άρα, αγοράζοντα μετοχέ, παίρνει ένα κομμάτι μια περιουσία. Είτε είναι τράπεζα, είτε είναι βιομηχανία, είτε οτιδήποτε. Ναι, αλλά η τράπεζα σήμερα θα μου πάρει το σπίτι μένα. Αυτή είναι η που έχω εγώ τι μετοχέ τη. Τις μετοχές που είχα τότε που αξίζανε σε ευρώ σημερινά, 80.000 ευρώ, σε σημερινά λεφτά, θα μου πάρει το σπίτι το οποίο της χρωστά της τράπεζας 40.000 ευρώ. Τι να το κάνω το κομμάτι της τράπεζας που έχω επειδή έχω μετοχές. Ακριβώς. Τι να το κάνω. Δηλαδή, κάνω αυτή την παρέμβαση και σας ευχαριστώ πολύ που μου δώσατε και το λόγο, ότι πρέπει να προσέχουμε, γιατί βλέπω ότι ακόμα και τώρα υπάρχουν τα παπαγαλάκια. Δεν ξέρω αν ζει αυτός ο Καραγκούνης που τον εμπιστευόμουν ή τους άλλους που άνοιγαν σαμπάνια στις 11 ώρα το πρωί και πίνανε για κάποια ζανταπούρα τους. Σωστό. Ότι και ακόμη υπάρχει κόσμος που το σκέφτεται. Να προσέξει. Ποιο θα το πει όμως. Κανείς. Δεν υπάρχει ούτε έλεγχος ούτε τίποτα. Μη σας τρώω το χρόνο. Καλημέρα σας κύριε Γκρίντελα. Με μεγάλη μας χαρά σας ακούσαμε. Απλά χρειάζονται πιο πολλοί καζάκηδες και εσείς κύριε Κακλαμάνο. Τι να σας πω, συγχαρητήρια που έχετε εντρυφίσει τώρα στα οικονομικά πάρα πολύ. Τώρα έχω εντρυφίσει, ναι, τώρα τα έχω μάθει όλα. Σορτάρισμα, όλα CDS, γυμνάνα, στα πω όλα, κύριε. Του δημοτικού ανθρώπου, εγώ σας ακούμε, είμαστε μια παρέα τώρα και έχουμε πάθει πλάκα, δηλαδή. Μαθαίνουμε, τέλος πάντων. Τι μαθαίνουμε, να μπορούμε να γεμίσουμε το ψυγείο μας. Χαιρετίσματα και στους φίλους και στην παρέα, καλημέρα σας. Να είστε καλά. Το σημαντικό είναι ότι μαθαίνουμε με ποιον τρόπο μπορούμε να πάρουμε τη χώρα μας πίσω. Αυτό είναι που μαθαίνουμε. Δεν μαθαίνουμε τι συνέβη. Μαθαίνουμε πόσο εύκολο είναι να πάρουμε την χώρα μας πίσω, αρκεί να το πάρουμε απόφαση. Μου φάνηκε λίγο συγκλονιστικό αυτό που άκουσα. Θα έρθει η τράπεζα της οποίας εγώ έχω μετοχές, είμαι επενδυτής δηλαδή, να μου πάρει το σπίτι. Ναι, και με για τα δικά 40 χιλιάρικα. Εγώ τους έχω πάρει 80 Το χειρότερο δεν είναι αυτό. Το χειρότερο είναι αν σκεφτείς ότι τα δικά σου λεφτά χρησιμοποιήθηκαν για να πάρεις εσύ το σπίτι με δάνειο. Άκου. Εγώ λέει της έχω δώσει 80 χιλιάρικα, έχω μετοχές της τράπεζας και για 40 θα έρθει να μου πάρει το σπίτι τώρα. Είναι ορθολογικές προσδοκίες της ελεύθερης. Ναι, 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 αυτός ο ηλίθιος. Ο ηλίθιος που το δώσανε Νόμπελ. Ναι. Γιάννης Φάκας στην τηλεφωνία. Που θα τον φέρουν και εδώ να μας πει τι ωραία που θα είμαι με το κούρεμα. Να τον καλέσουμε. Σε ένα διάλογο. Να τον καλέσουμε, ρε Καζάκη. Όχι, θα τον καλέσει η κυβέρνηση να μας εξηγήσει εδώ πέρα πόσο καλά πάει την πολιτική της. Θα μας το φέρει η κυβέρνηση, δεν υπάρχει περίπτωση. Αφού το λένε και οι νομπελίστες θα μας λένε. Ναι. Έτσι θα μας λέγανε τον προηγούμενο χρόνο. Γιάννης Φάκας. Καλησπέρα σας, κύριε Φάκα. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για τις εκπομπές. Είναι πολύ μορφωτικές, επιμορφωτικές θα έλεγα. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Τα λεφτά που βοηθούσαν στο χρηματιστήριο υπήρχε ποθενέσκες. Δηλαδή, από πού τα βρήκανε κάποιοι που παίζανε, ας πούμε, ενώ δηλώναν τα προηγούμενα χρόνια, ας πούμε, εισόδημα ή το πολλαπλάσιο. Ήταν εξτρέπημα χρήματος, τι ήταν. Για να... Και το άλλο ερώτημα, για να κάνω τη λίγο συνέδρια του διαβόλου, ναι. Γιατί δεν κάνετε μια εκπομπή για τα δομημένα μόρφωγα και πού έπεσαν τα ταμεία, τις μετοχές και όλα αυτά. Την ετοιμάζουμε. Γιατί όσο να είναι το χρηματιστήριο είναι και λίγο ατομική ευθύνη. Εμένα όμως που τα λεφτά του ταμείου τα παίζουν σε μετοχές και σε ομόλογα. Ναι. Γιατί εμένα με ρώτησαν. Και επίσης και ένα άλλο, αν ισχύει αυτό που λένε ότι. Αυτό είναι μπουρδα που λένε ότι τα μόλο, αν καταρρεύσουμε, αν έχουμε διαγραφή χρέους, θα καταρρεύσουν τα ταμεία μας. Γιατί συντάξεις πληρώνονται από τους στόχους των ομολόγων. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Φάκα. Ωραίες ερωτήσεις και οι δύο. Λοιπόν. Καταρχάς για το πόθο νέσχες είναι αυτό που έλεγε λοιπόν, ότι. Ναι, ναι, ναι. Καταρχήν για το πόθο νέσχες λέμε ότι δεν υπήρχε ποτέ, δεν επιβλήθηκε ποτέ πόθο νέσχες. Ήταν πρόταση προς την κυβέρνηση την οποία δεν την αποδέχτηκε ποτέ. Λοιπόν, το ενδιαφέρον είναι ότι. Πόθεν έσχεση υπάρχουν σε όλες τις μεγάλες ανεπτυγμένες χρηματαγορές. Δηλαδή δεν μπορεί να μπει οποιοδήποτε και να πει εγώ έχω μια επιφάνεια 1 δισεκατομμύριο δολάρια παράδειγμα και να τον αφήσουν έτσι. Το ψάχνουν το και πράγμα. Να πάρω μια μετοχή και να τη κάνω ένα ράλι. Εδώ που... αντίθετα επιτρέψαν να παίξουν οποιοδήποτε, ακόμη και εικονικά αφημί, όπως είπαμε προηγουμένως. Νεκρών. Όπως επίσης και εταιρείες οι οποίες οι μητέρες, αν θέλεις, οι μητρικές εταιρείες ήταν offshore. Δηλαδή. Ήταν συγκεκαλυμμένες, δηλαδή δεν ξέρεις ποιος είναι πίσω από εκεί, αλλά επειδή το ελληνικό χρηματιστήριο και η ελληνική χρηματαγορά είναι ένα από τα παγκόσμια πλυντήρια χρήματος, δηλαδή ξεπλένει χρήμα αβέρτα κουβέρτα, γι' αυτό άλλωστε και μπαίνουν
κεφάλαια μέσα σε μεγάλο όγκο. Φτάσαμε στο σημείο το 2009, χρόνος χρεοκοπίας για την ελληνική οικονομία, το 95% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος να ήταν καθαρή εισρωή κεφαλαίου στην Ελλάδα. 95% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Τι είναι αυτά τα κεφάλαια που μπαίνανε μέσα? Κάτσε, δεν μπορεί να το είπε σωστά αυτό. 95% καθαρή εισρωή. Και όταν λέμε καθαρή εισρωή, τι είναι? Η εισρωή κεφαλαίων μείον την εκροή. Ναι. Τι, 95%? 95% το ακαθάριστο εγχώριο προϊόντος. Κεφάλαιο που μπήκαν στη χώρα. Που μπήκαν στη χώρα. Τι διάλο θέλανε και μπήκαν στη χώρα? Ξέπλυμα. Δηλαδή, ολοποδίτης της Βουλγαρίας ή της Τουρκίας ή της Ρουμανίας ή που θέλει να νομοποιεί οποιοδήποτε, ναι, κυρίως στα Βαλκάνια ασχολούνται εκεί πέρα και με τη Ρωσία. Στα Βαλκάνια οι δικοί μας τραπεζίτες, τι κάνει? Φέρνει χρήμα εδώ, νομοποιείται μέσω καταθέσεων αμοιβιών κεφαλαίων, παίξηματα με τα ομόλογα και όλη αυτή την ιστορία. Νομοποιείται, ξεπλένεται απολύτως και ξαναφεύγει έξω, νόμιμο, ωραίο και καλό. Και οι αυτοί που το έχουν, που το χρησιμοποιούν, το κάνουν. Και βεβαίως προς κέρδος των τραπεζιτών. Είμαστε El Dorado, κυριολεκτικά El Dorado, για αυτούς που ξεπλένουν χρήμα. 95% και μην ξανακούσετε πολιτικό οικονομολόγο που λέει δεν έρχονται ξένα κεφάλαια στην Ελλάδα. 95% έχουμε το υψηλότερο ποσοστό στην Ευρώπη, ένα από τα υψηλότερα. Ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 13%, 13-14% από εκεί στο ΑΕΠ. Και εμείς έχουμε 95% η καθαρή εισρωή κεφαλαίου. Με μια διαφορά, ότι δεν πάνε βεβαίως στην παραγωγή. Δεν πάνε για επενδύσεις. Δεν πάνε για επενδύσεις βεβαίως, γιατί κερδίζουν τρελά μέσα από τη χρηματαγορά, με το παίξιμο και τις ιστορίες με τη χρηματαγορά. Είτε αυτό είναι κρατικό χρέος, είτε ιδιωτικό χρέος, είτε μετοχές. Άρα, για να το ξεκαθαρίσουμε, όταν μας λένε θέλουμε λεφτά να έρθουν εδώ να γίνουν επενδύσεις στην Ελλάδα, τους έχουμε ανοίξει το παράθυρο ώστε να κερδίζουν περισσότερο μην κάνοντας επενδύσεις. Δεν τους το κλείνουμε για να τους οδηγήσουμε σε επενδύσεις, τους εξωτερικούς επενδυτές. Τους βοηθάμε να μην κάνουν, κάτι μου δείχνεις. Αλλά έχω δει ότι ανθρώπους εδώ. Όχι, ήθελα να σου δείξω ότι ο ένας άκουσε για σένα για την ιστορία του Σοκράτη που είπε στον αέρα. Γι' αυτό, ναι. Βασίλη, ναι, καλησπέρα. Δεν έχουμε ξεχάσει τον Σοκράτη, κύριε Καζάκη. Θα έρθει στην Ηλίουπολη σήμερα. Όχι. Βασίλη, για προσπάθησε κι εσύ. Εκεί, μπα και βρει κάποιον από αυτού που μαζεύουν υπογραφές να μα πούν για ποιο λόγο το κάνουν. Για ποιο λόγο. Λοιπόν, πάντως, επειδή υπάρχει. Εντάξει, δεν διαβάζουμε όλα τα μηνύματα, αλλά ορισμένα που είναι ακραία. Τα διαβάζουμε, είτε γιατί είναι εναντίον μας και αρέσει το Μάνο να τα διαβάζει, εμένα με εκνευρίζουν, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Αλλά και επειδή ορισμένα πράγματα πρέπει να τα μαθαίνουμε. Για παράδειγμα, αναφέρεται η 821 η Έρικα στα πρωτόκολλα της ΙΟΝ. Προς Θεού, ρε παιδιά, μην διαβάζετε τις ανοησίες. Θα σας το λέω ειλικρινά, τα πρωτόκολλα της ΙΟΝ είναι δημιούργημα της τσαρικής Οχράνα. Είναι καθαρά πλαστά, μην τα διαβάζετε προς Θεού. Έχει αποδειχτεί, δεν είναι κάτι το οποίο το συζητάμε και το λέμε έτσι. Για να μπορέσουν να δικαιολογήσουν τα πογκρόμ, τα αντισημιτικά πογκρόμ στην τσαρική Ρωσία στις αρχές του 20ου αιώνα. Τα πρωτόκολλα της ΕΟΝ είναι ένα παραμύθι. Δεν υπάρχουν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν σχεδιασμοί των μεγάλων δυνάμεων ή κλειστών κέντρων κορυφής εξουσιών που κάνουν σχεδιασμούς διάφορους, αλλά εντάξει, θέλει μια ηρεμία. Δεν σημαίνει επειδή ότι εδώ πέρα ορισμένοι τα πλασάρουν για να στηρίξουν, ας πούμε, μια τυφλή αντισημιτικό αίσθημα. Μπορεί να πουλήσουν κανένα βιβλίο. Έτσι. Το σωστό είναι να μπορούμε να αντιληφθούμε ότι πρέπει να είμαστε αντισιωνιστές και όχι αντισημίτες. Θέλω να πω δηλαδή με αυτό ότι η πάλη των προοδευτικών Εβραίων πάντα ήταν το εξής. Και στη Γερμανία που τους καταδίωξαν, ή στην Κεντρική Ευρώπη ή και στην Ρωσία, είναι να αποδείξουν ότι ήταν πολίτες του κράτους εβραϊκού θρησκεύματος. Αυτό λέγανε, για παράδειγμα, οι Γερμανοί Εβραίοι. Λέγανε, εγώ δεν είμαι Εβραίος, είμαι Γερμανός με εβραϊκό θρήσκευμα. Λοιπόν, ο σιωνισμός είναι που μετέτρεψε ένα θρησκευτικό θέμα σε δίθεν εθνικό και τον επιδότησε και τον ενίσχυσε ο ναζισμός, ο τσαρισμός και όλες πιο αντιδραστικές θεωρίες, διότι πρώτον, ιδεολογικά είναι συγγενικό, έχουν απόλυτη συγγένεια, έχουν αυτή τη λογική της αρίας φυλής και όλα αυτά τα πράγματα, είναι απόλυτα ρατσιστική ιδεολογία και γι' αυτό άλλωστε οικοδόμησε ρατσιστικό θεοκρατικό κράτος στη Μέση Ανατολή, που είναι το Ισραήλ. Ο σιωνισμός όμως, όχι οι Εβραίοι, όχι οι Σημίτες,
Έτσι. Και μάλιστα, ξέρετε, επειδή ξέρω λίγο πολύ περισσότερο για τις Ηνωμένες Πολιτείες, σας πληροφορώ ότι οι εβραϊκές κοινότητες στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι οι πιο αντισιωνιστικές κοινότητες που υπάρχουν. Και μάλιστα τάσεις στον εβραϊσμό, στον θρησκευτικό εβραϊσμό, που είναι έντονα αντισιωνιστές, σε ίδιο βαθμό που είναι ενάντια στο ίδιο το Ισραήλ. Διαδηλώνουν μαζί με άλλους και θα δείτε εκεί πέρα με όλους αυτούς. Εβραίους με τα χαρακτηριστικά της εβραϊκής θρησκείας και τα λοιπά που τα φορούν οι άνθρωποι, που είναι σε διαδηλώσεις ενάντια στο Ισραήλ και ζητούν τη διάλυση του ίδιου του Ισραήλ. Ο σε, παραβίαση των θρησκευτικών προτύπων, γιατί ο σιωνισμός είναι πολιτικό κίνημα ρατσιστικού χαρακτήρα που χρησιμοποιεί εβραϊκές αναφορές. Έχουμε δύο φίλους στη τηλεφωνική γραμμή να περιμένουν. Πάμε να καλημερίσουμε τον πρώτο, τον Χριστόφορο Πολίτη. Καλησπέρα σας, κύριε Πολίτη. Κύριε Πολίτη. Μ' ακούτε? Α, σας ακούμε. Ωραία. Γεια σου Μάνο, γεια σου Δημήτρη. Γεια σου Χριστόφορε. Δημήτρη, δεν πιστεύω να βάλεις νερό στο κρασί σου. Όχι, μόλις ήπια νερό γι' αυτό. Λοιπόν, σε παρακολουθώ καιρό. Συστηματικά κάνα χρόνο έχει από τις πρώτες συνεντεύξεις στο Crete TV. Συμφωνώ σε πολλά από αυτά που λες, με κάποιες μικρές ανστάσεις. Λίγο θα να πω το εξής, ότι για τους δημοσίους υπαλλήλους, ότι λίγο εξεδενικεύουμε τα πράγματα. Τι θέλω να πω, ότι όλο αυτό που γίνεται πιστεύω έχει σαν πρώτο πρόταγμα το οικονομικό. Δηλαδή κάπου είπες ότι υπερασπίζουν το δημόσιο συμφέρον στο χώρο της υγείας, της δημόσιας διοίκησης κλπ. Αυτό δεν το βλέπω εγώ, δηλαδή σε όσες απεργίες βλέπω πλακάτ συνθήματα, όλοι μιλάνε για το οικονομικό. Πιστεύω δηλαδή ότι άμα κάποιος ο υπουργός οικονομικών, αυτός ή κάποιος άλλος, ας πούμε, αποκαθιστούσε το εισόδημα, θα ξαναγύριζαν στη δουλειά τους. Και αυτό το λέω προς όλους, δηλαδή αυτό είναι το θέμα. Ναι. Δηλαδή μας αρέσει αυτός ο κόσμος. Πρέπει να συνεχιστεί, να γίνει ένας αγώνας ώστε να λίγο να αλλάξουν τα πράγματα. Μας αρέσει αυτή η παιδεία, που είμαστε οι τελευταίοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε μοναδικοί που έχουμε φροντιστήρια κλπ. Να μην τα λέμε τώρα, στον χώρο της υγείας παντού υπάρχουν προβλήματα. Πρέπει δηλαδή να ξαναχτιστεί η Ελλάδα από την αρχή, ρε παιδιά. Ναι. Ακόμα και αν μας γεμίσουν με λεφτά, δεν ξέρω. Εγώ σε μαράζει είπα ότι θα καταργήσουν το τέλος ακινήτων. Δεν ξέρω. Αν σε ερμηνεύω σωστά, Χριστόφορε, θα δηλαδή λες ότι το πρόβλημα δεν είναι καθαρά οικονομικό, αλλά βαθύτερα κοινωνικό. Θα πρέπει να αλλάξουν πολλά. Ναι, και δεν αρκεί μια οικονομική λύση. Και μια πρόταση να κάνω, δηλαδή να συνδέσω αυτό που είπα με κάτι άλλο που θέλω να πω. Εντάξει, να πάμε στη τραχμή κλπ. Όλα αυτά. Να κάνουμε αυτό που έκανε η Ισλανδία από νωρίς. Δηλαδή να γίνει μια πρόταση, μια πρόταση διακυβέρνησης. Δηλαδή να βρεθούν κάποιοι τεχνοκράτες, αλλά και ο κόσμος. Ειδικοί επί των οικονομικών στην υγεία, επί των οικονομικών στον τουρισμό, επί της αγροτικής οικονομίας. Τι πρέπει να γίνει ώστε από την αρχή, από θεμέλιο να χτιστεί από την αρχή αυτό το κράτος. Με βασική επιδίωξη και προσδοκία ώστε να κάνουμε καλύτερο τον κόσμο για τα παιδιά μας. Ακριβώς. Αξίζει αυτό ή όχι? Ακριβώς. Αυτή είναι η αγωνία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χριστόφορε. Καζάκη, αυτό δεν λες? Όχι, αυτό. Η αλλαγή του πολιτικού συστήματος, η αλλαγή νοοτροπίας. Σε αυτό επιμένουμε. Και να σας πω και κάτι άλλο. Εγώ ισχυρίζομαι ότι ανεξάρτητα με το πώς αισθανόταν ή σκεφτόταν ο καθένας, δημόσιος ή ιδιωτικός, δεν έχει σημασία. Σήμερα πλέον εκ των πραγμάτων έχει αναγκάσει ολόκληρη την ελληνική κοινωνία να ξανασκεφτεί το συλλογικό συμφέρον. Μπράβο. Δηλαδή, για πρώτη φορά ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας που όλο και περισσότερο μεγαλώνει και αποκτάει πλέον πλειοψηφικά χαρακτηριστικά, συντριπτικά πλειοψηφικά χαρακτηριστικά, ξανασκέφτεται πλέον με όρους συλλογικού συμφέροντος και αναγκών της χώρας. Δηλαδή διεκδικεί πλέον τη χώρα, δεν διεκδικεί καλύτερο μεροκάματο. Κάντε μια βόλτα, έτσι απλά ρε παιδί μου, δεν σας λέω τώρα για να συμμετάσχετε οτιδήποτε. Κάντε μια βόλτα στις καταλήψεις των Υπουργείων, δείτε τα συνθήματα. Δεν λένε για τη δουλειά τους και για το μεροκάματο. Ζητάνε ξανά πίσω τη χώρα τους. Τη χώρα μας, η οποία ανήκει σε εμάς, στη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Αυτό λέω και αυτό είναι το ζήτημα. Αλλά για να έρθουν οι ειδικοί, κοιτάξτε, λέτε,
οικονομική για την υγεία και όλα αυτά. Υπάρχει όλο αυτό το δυναμικό στην Ελλάδα. Αλλά για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε, πρέπει να αλλάξουμε το συνολικό πλαίσιο. Και θα τα αλλάξουμε εμείς. Δεν θα τα αλλάξουν οι ειδικοί. Τους ειδικούς τους έχουμε. Αρκεί να έχουμε το κατάλληλο πλαίσιο. Και η αγωνία του Χριστόφορου του Πολίτη είναι ακριβώς το χαρακτηριστικό παράδειγμα που λέμε ότι κάτι αλλάζει στην κοινωνία. Δεν είναι ο μόνος που έχει τις ίδιες ανησυχίες. Όχι. Σιγά σιγά πληθαίνουν Λεβαίως. Όλο και περισσότερο. Ναι. Ήτανε μεμονωμένοι, νόμιζαν ότι είναι μεμονωμένα άτομα, τελικά είναι μέλη ενός γενικότερου κοινωνικού μετόπου που αυτή τη στιγμή αυτά σκέφτεται. Δημήτρης Κουτσουμπίνας, καλησπέρα σας κύριε Κουτσουμπίνα. Καλησπέρα, καλησπέρα Δημήτρη. Ήλπιζα να έχετε μείνει στη γραμμή, γιατί σας έχουμε αρκετή ώρα στην αναμονή. Συγγνώμη γι' αυτό. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο σύντομο γίνεται, γιατί ξέρω ότι τελειώνει ο χρόνο σα. Σας ακούμε. Μιλάω στον Νικό. Στον Νικό, Δημήτρη. Στον Νικό. Στον δικού μου ανθρώπου. Ναι. Έχουμε ξαναμιλήσει άλλη μια φορά στο τηλέφωνο. Ο λόγο που πήρα σήμερα είναι γιατί ακούω τον πιο πολύ τον κόσμο είναι απογοητευμένο. Εγώ δυστυχώ δεν είμαι αυτή τη στιγμή. Και ο κύριο Καζάκη είναι ένα λόγο που έχει κάνει να μην είμαι. Τι δυστυχώ, ευτυχώ που δεν είσαι. Είμαι φίλος του ΕΠΑΜ, έχω γίνει τώρα πρόσφατα. Ναι. Και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Δημήτρη, έχετε γνώση για ένα δημοσίευμα της Πράβα, προσέξτε αυτό που σας πω, είναι συγκλονιστικό, το οποίο είχε αναρτηθεί στα site στις αρχές του Γενάρη του 2011. Και ποιο είναι δημοσίευμα? Για πείτε μας. Ένα δημοσίευμα της Πράβα, είναι το επίσημο δίκτυο της Ρωσίας. Ναι, ναι, ξέρω για την Πράβα, αλλά δεν ξέρω για ποιο δημοσίευμα μιλάτε. Αυτό ακούστε, τα συγκλονιστικά τα οποία έρχονται και πραγματώνονται τώρα στις μετέπειτα. Ναι. Στις αρχές λοιπόν του Γενάρη αυτό το δημοσίευμα είχε αναφέρει, είχε κυκλοφορήσει σε διάφορα site, μπορείτε να το βρείτε αυτό στο Αντινέα Τάξη Πραγμάτων, στο κατοχικά νέα στο αρχείο. Ναι. Είχε αναφέρει για διάφορα πράγματα που προβλεπόταν ότι θα γινόταν μέσα στο 2011 σε διάφορες χώρες του κόσμου. Ναι. Για την Ελλάδα, και εδώ αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί ενώ αναρτήθηκε το δημοσίευμα μέσα σε 2-3 μέρες, το κομμάτι που αφορούσε την Ελλάδα σβήθηκε, αλλά τελικά καταφέραν οι Έλληνες χάκερ και το εμφάνισαν. Έλεγε ότι το 2011 θα ήταν ένας χρόνος αναταραχών εμφυλίου, πτώχευσης αλλά και αναγέννησης για την Ελλάδα. Έλεγε με λεπτομέρειες κάποια πράγματα τα οποία βλέπουμε τώρα και γίνονται, αλλά ανέφερε ότι προς το τέλος του χρόνου θα γίνει μια κίνηση, ένα πολιτικό κίνημα, και αυτό δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αν έχει πέσει στην αντίληψή σας, για τις 21 Νοεμβρίου τι έρχεται να ανακηρυχθεί. Έχει σχέση με την ομιλία αύριο που θα κάνετε στο Ηράκλειο. Ναι. Ενώ στους ένοπλους ενεργούς αξιωματικούς, μην είπα τα λέγανε, αλλά στο στρατού. Ναι, είναι ο σύνδεσμός τους που το οργανώνει. Ναι. Το οργανώνει. Έλεγε λοιπόν αυτό το δημοσίευμα της Πράβα, κατέληγε στο τέλος ότι η Ελλάδα με προστάριδες αυτούς που θα αποκαλυφθούν στις 21 Νοεμβρίου θα φύγει από το ευρώ, θα γυρίσει στη δραχμή. Προσέξτε αυτό, είναι η άποψή σας, αυτό που υποστηρίζετε. Γι' αυτό σας ρώτησα στην αρχή αν είχατε γνώση για αυτό το πράγμα. Και θα προσπαθήσει να σταθεί στα πόδια της. Βέβαια τότε, επειδή οι ευρωπαϊκές δυνάμεις θα χάσουν τα πιόνια τους, θα προσπαθήσουν να προκαλέσουν πολιτική αστάθεια με εξέγγιση λαθρομεταναστών. Αλλά εκεί ο ελληνικός στρατός θα εγγυηθεί την ειρήνη. Βλέπουμε ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα τώρα, έτσι. Δηλαδή, οι καταστάσεις του εμφυλίου είναι δεδομένες. Δεν το συζητάμε. Αυτό που έγινε, ας πούμε, προχθές το Σύνταγμα στην πορεία ήταν μια πραγμάτωση εμφυλίου πολέμου. Δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Σωστό είναι. Αυτό το είπαμε και εμείς, ότι για πρώτη φορά κάποια κέντρα κάνανε πρόβα Δεκεμβριανών. Δεκεμβριανών του 1944, βέβαια. Έτσι, αυτό που απορώ, κύριε Δημήτρη, είναι ένα, ότι πώς είναι δυνατόν μια κυβέρνηση να κυβερνάει δύο χρόνια, έχει δει 4 νεκρούς σε πορείες και αυτή τη στιγμή να μην έχουν αλλάξει τα πάντα. Να βλέπετε, έχουν και το δικαστικό, έχουν και 1000 άλλα πράγματα. Δεν τα λέω μόνο εγώ, τα λένε και άλλοι δημοσιογράφοι που δεν είναι παπαγαλάκια. Όμως, μια τελευταία ερώτηση θα σας κάνω, κύριε Δημήτρη. Τι πιστεύετε ότι κρύβεται τελικά πίσω από την κουρτίνα? Δηλαδή, είναι μόνο αυτό που φαίνεται? Ότι θέλουν δηλαδή τον οικονομικό στραγγαλισμό της Ελλάδος με σκοπό να βάλουν χέρι στον ορυκτό τους πλούτους, να τα ξεπουλήσουν όλα, ή υπάρχει κάτι άλλο στο παρασκήνιο πίσω από την κουρτίνα? Σε ευχαριστούμε, Δημήτρη Κουτσουμπίνα. Χαρά μου που σας ξανακούσαμε. Έχουμε άλλον έναν φίλο στον αλλά αν θέλεις μια σύντομη απάντηση. Όχι, εγώ πιστεύω ότι όταν τραβήξουμε την κουρτίνα θα εκπλαγούμε. Αυτό, Ωραίος, ενηγματικός ο Καζάκης. Ο κύριος Κώστας είναι στην τηλεφωνική γραμμή. Αυτός είναι ο τελευταίος ακροατής που θα ακούσουμε. Κύριε Κώστα, καλημέρα σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για το αντάρτικο στα Τζιανά που κάνετε εσείς και οι χθεσινοί δημοσιογράφοι. Σας ακούω πάρα πολύ τακτικά και νομίζω ότι είσαστε η μόνη αντίσταση αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα.
Σας ευχαριστούμε για αυτό. Εσείς που, που ακούτε. Μια Ελλάδα που ξεκινάει το 81 με ένα σχέδιο καταστροφής και αφελληνισμού του ελληνικού έθνους γενικά. Αυτό το έχουμε καταλάβει όλοι όσοι είμαστε πάνω από 50 χρονών. Είμαι βετεράνος γιατρός του ίδια πάνω από 22 χρόνια. Α, είναι ο άνθρωπός μας. Κύριε Κώστα, έχετε καταλάβει ότι κλείνουν το μισό ΙΚΑ και το περνάνε αβαβά. Αβαβά το περνάνε. Να ενημερωθούν και οι άλλοι δημοσιογράφοι και να πάψουν να ασχολούνται με δακρυογόνα και να κοιτάξουν ότι πάνε να σπάσουν τη ραχοκοκαλιά του συστήματος υγείας. Έτσι, μπράβο. Η οποία επί 70 χρόνια κουτσοκαλύπτει έστω τον κόσμο. Συγγνώμη, το έχετε καταλάβει ότι δεν το λέει κανένας. Πάνε να το περάσουν αβαβά. Δεν μιλάει κανένας και δεν ανησυχούν γιατί πάει, είναι προγραμματισμένο. Είναι απαράδεκτο. Εγώ τρέμω δηλαδή. Ετοιμάζομαι να βγω σύνταξη γιατί έχω συγχαθεί. Δεν μπορώ άλλο. Γνωριστήκαμε 90-93 με μια σύμβαση 12-73, πώς τη λένε, στην οποία σε απέλυε μέσα σε 24 ώρες, χωρίς αποζημίωση. Τραβήξαμε έτσι 14 με 15 χρόνια. Επί Σολομού έγινε στην τηλεόραση και έλεγε να γράφουν φάρμακα στους ασφαλισμένους αφιδών και να μην σκέφτονται τίποτα. Και επίσης να έρχονται οι διαταγές και να λένε όποιος γράψει φάρμακο θα πουληθεί παραπάνω από το κανονικό. Αυτά τα ξέρετε. Αυτά δεν τα ξέρουμε, όχι. Διαταγές κατά τετραπέζι μας ερχόσατε το 96 και το 97. Όποιος γράψει πολλά θα πάει διαθεσιμότητα και θα πολιθεί σε 24 ώρες χωρίς αποζημίωση. Επί Σολομού. Με έχουν κάνει και τρέμω. Στην τηλεόραση έγινε και λέει να πάρει όσα φάρμακα θέλει ο κόσμος. Θεσπίσανε λίστα φαρμάκων. Για ποιο λόγο έχει λίστα φαρμάκων? Σε ποιο κράτος υπάρχει λίστα φαρμάκων στην Ευρώπη? Αυτό είναι έσχος. Δεν είπαμε για ένα παραφαρμακευτικό που είναι μια κρέμα καλλυντικό. Λέμε για τα βασικά φάρμακα. Βασικό φάρμακο για το στομάχι είχε μπει επί 3 χρόνια έξω από τη λίστα. Δεν λέω ονόματα. Γιατί δεν τα έχει ακουμπήσει. Μάλιστα. Γιατί ήθελα να προωθήσουν κάποιον άλλον. Επί ΡΕΠΑ μετά από τόσα χρόνια μας κάνουν αορίστου. Ναι. Με τον νόμο ΡΕΠΑ. Τα Χριστούγεννα του 9 μας βάζουν και μαζεύουμε χαρτιά, ενώ έχουν όλα τα χαρτιά μες στους φακέλους μας ξανά από την αρχή. Άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, αντίγραφα πτυχίου, ιατρικού συλλόγου. Τρέχαμε σαν τους τρελούς τον Δεκέμβριο του 9 για να μονιμοποιηθούμε μετά από 17 και 18 χρόνια. Ναι. Με μάστερ και δακτορικά όλοι. Μαζέψαμε τα χαρτιά, τα καταθέσαμε Δεκέμβριο του 9. Ναι. Μπαίνει το 10 και παγώνει αυτό και μένει στις καλέντες η μονιμότητα. Ναι. Λόγω οικονομικής κρίσης. Και παραμένουμε αορίστου. Το περασμένο Πάσχα κάνουν μια λίστα και λένε μάλλον από τους 5.000 θα μονιμοποιήσουμε τους 1.800. Ναι. Μόνο. Έγινε μια επιλογή, κρατήσαν τη λίστα στην άκρη. Τώρα έρχονται λοιπόν και λένε. Από τους 5.000 δεν θα τους απολύσουμε, θα απολύσουμε μάλλον τους 3.200 και θα κρατήσουμε τους 1.800. Ναι. Θα κάνουμε σύμβαση με 10.000 εωπίτες απ' έξω. Ψάξε γύρω, οι οποίοι οι άνθρωποι δεν είναι στο πνεύμα του ΙΚΑ, ενώ υποτίθεται ότι εμείς είμαστε εκπαιδευμένοι γιατί έχουμε τόσα χρόνια στο ΙΚΑ. Ναι. Να αντιμετωπίσουμε τον ασφαλισμένο όσο δυνατόν καλύτερα. Εμείς που είμαστε καλοί γιατί υπάρχουν πάντοτε και τα ξερά. Εντάξει, να λέμε την αλήθεια. Ναι. Και λένε τώρα, διαλύουμε τις μονάδες, οι ενοικιαζόμενες μονάδες είναι 60%. Έτσι, μπράβο. Έχουν μέσα ακτινολογικά και μικροβιολογικά. Έτσι, μπράβο. Αυτά τα μηχανήματα, πού πάνε. Πού θα πάνε. Έχει κάνει κτίρια που να τα λέει οποιτικά κτίρια και να βάλει μέσα ακτινολογικά, υπέρυχα και μικροβιολογικά. Όχι, κύριε Κώστα, γιατί και το αρχείο δεν έχουν κάνει μια αποθήκη να το αποθηκεύσουν. Δίνουν εντολή να το καταστρέψουν. Δεν έχουν κανένα χώρο αποθηκευτικό. Μπράβο, λοιπόν, όταν ο Καζάκης μέσα στην τάχνη θέλει να κάνει ένα υπέρυχο, θα τρέξει το Περιστέρι. Έτσι, δεν το έχει καταλάβει ο κόσμος. Δεν το έχει καταλάβει. Μα πρέπει να το πείτε, πρέπει να κάνετε άρθρο ολόκληρο. Μένουν τρεις μονάδες βασικές που θα τρέχει στο Περιστέρι, Καλυθέα και Νέο Κόσμο. Κύριε Κώστα, για να είμαι εντάξει, για να το πούμε, όταν το παίξαμε αυτό το θέμα εδώ και 10 μέρες, το έστειλα σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και είχαμε τη δήλωση του βουλευτή του κυρίου Βουδούρη, που έλεγε ότι είναι πάνω από το 50% τα κτίρια που κλείνουν. Και είχαμε και το χαρτί που έλεγε ότι απολύονται 3.000 πόσοι γιατροί με τον πολυνομοσχέ. Άρα ναι, κλείνει και... το μισό οίκο. Το έστειλα σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Από τότε μέχρι σήμερα δεν το έχω ξανακούσει από εσάς, μόνο εσείς μου το ξαναφέρατε. Ναι, και να σας πω και κάτι. Ο κύριος Βουδούρης, καλή του ώρα, βγήκε την περασμένη Παρασκευή που μίλαγε και με την κυρία Νεμοδουράτη του ΠΕΤΑ και είπε ότι δεν θα απολυθεί κανένα. Ναι. Είπε δημόσια. Έτσι, ακριβώς. Εχθές ήρθε μια διαταγή από το ΣΥΤΙΚΑ, ναι. Και λέει ότι ο πρόεδρος είπανε, λέει ότι του είπε ο υπουργός εργασίας ότι όντως δεν θα απολυθεί κανένα γιατρός στο ΙΚΑ. Ναι. Έχουμε μείνει εκεί. Εγώ όμως πιστεύω ότι οι 3.200 θα πάρουν πόδι και θα φύγουν και θα μείνουν 1.800. Και οι 2.000 μόνιμοι που έχει, οι οποίοι μέσα σε 2 χρόνια βγαίνουν στη σύνταξη και πάνε σε 3. Μια παρένθεση. Το 3 ή το 4 είχε προσλάβει γύρω στους 1.000 γιατρούς, οι οποίοι ήταν συμβασιούχου, χτίζω πυραμίδα με 800 ευρώ και καλύπτανε τις ανάγκες.
του Ιδρύματος. Συγκεκριμένα στο υποκατάστημα που είχε 19 οικογενειακούς γιατρούς. Το 1996, το 2004 είχε 14. Πήρε λοιπόν αυτούς που καλάζουν συμβασιακούς, τους κράτησε 2-3 χρόνια, τους έδινε 800-900 και τους απέντησε πέρυσι το καλοκαίρι όλους. Δημιουργηθήκανε μεγάλες ανάγκες και πήγανε πάλι πίσω τα ραντεβού. Λοιπόν τώρα θα βάλει 10.000 ο πίτος απ' έξω. Όταν εγώ θέλω να κάνω εταιρικό και έχει ουρά, αν συγκριθεί με ιδιωτικό εργαστήριο που θα με διώχνει, θα πρέπει να κάνω τι, να τρέχω Περιστέρι και αλυσένε ο κόσμος να κάνω ένα εταιρικό. Ακριβώς, ακριβώς. Δηλαδή το δράμα θα είναι το δράμα. Τα ραντεβού, δηλαδή αν υπάρχει ραντεβού 30 ημερών, θα γίνει 135 ημερών. Ακριβώς, ακριβώς. Οι πίτες έξω δεν θα ελέγχονται, θα διώχνει τον αφασουαλισμένο, όχι μόνο του ΙΚΑ και των άλλων ταμείων που θα συμβληθούν στο ΟΠΗ, όποτε γουστάρουνε. Δεν θα έχουν έλεγχο. Θα πηγαίνεις να κάνεις μια καταγγελία, ο τάδε γιατρός το βράδυ ρομέδιωξε και αν δεν ψάξε γίνεται και Νικολό μου, γεια σου. Κύριε Κώστα. Αυτά πρέπει να υποθούνε. Είναι έγκλημα, δεν μπορεί ένας οργανισμός 70 χρόνια που καλύπτει αυτή τη στιγμή η σπονδυλική σκηνή της υγείας μας. Κύριε Κώστα, ελπίζω ότι τη βδομάδα που έρχεται... Το επίπεδο υγείας θα πέσει. Ελπίζω τη βδομάδα που έρχεται να βρει χώρο αυτό το θέμα να προβληθεί, να βρει μια διέξοδο να προβληθεί και από τα τηλεοπτικά δελτία ειδήσεων. Και όμως σιωπάτε κύριε Κακλαμάνο, σιωπάτε. Δυστυχώς, κάντε ό,τι μπορείτε. Κάντε ό,τι μπορείτε σε αυτό να μην το πειράξουν. Αν θέλει να πάρει ο πίτος θα σας πάρει εξτρά. Αν πάρει 5.000, 2.000 ο πίτος το φτάνει να κάνει τη δουλειά του. Έχουμε ξεφύγει κατά πολύ, αλλά ήθελα να σας ακούσω, κύριε Κώστα. Η μάνα μου το παιδί της τρώει ένα ρύνισμα συνήρου και πάει στο μάτι, πάει στο υποκατάστημα και περνάει σαν επίγον μέσα και τον βγάζει ο θαλμίατρος. Στο νεοπίτι θα πάει, θα βρει ουρά και θα τον παραπέμπει σε νοσοκομείο. Είμαστε ένα φίλτρο, είμαστε το καλύτερο φίλτρο του ΕΣΥ. Ξέρετε το ΕΣΥ διώχνει κόσμο του ασθένει στα υποκαταστήματα και δεν τους εξετάζουνε. Τα ξέρετε αυτά. Γιατί είναι 70 ουρά παρολογικό και περιμένουν και ξανά έρχονται οι άνθρωποι πίσω και λέει πήγα στο τσάνιο, πήγα εδώ, πήγα εκεί και με διώξανε. Καλή δεν τα ξέρετε. Δεν τα ξέρουμε κύριε Κώστα. Πρέπει να τα φωνάζουμε για να τα ακούσει ο κόσμος. Αυτή τη βδομάδα που έρχεται. Όχι, αυτή τη βδομάδα που έρχεται και εγώ έχω να σας πω κάτι. Θα ξαναφέρουμε αυτό το θέμα πάλι με γιατρούς εδώ. Και μακάρι τότε να ξαναπάρετε τηλέφωνο και να τα ξαναπούμε. Δεν είμαι μόνιμος 22 χρόνια. Είμαι με 1.280 ευρώ. Καλή σας μέρα, έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο δυστυχώς. Αλλά αυτή τη βδομάδα θέλω να μας ακούτε και να ξαναπαρέμβετε όποτε θα ξανασχοληθούμε. Καλημέρα σας κύριε Κώστα. Μία τελευταία φορά το λέμε Δημήτρη Καζάκη. Τον άκουγες αυτή τη φωνή. Ναι, το άκουγα. Αυτή την κραυγή αγωνίας. Δεν έχει καταλάβει ο κόσμος. Εμένα με εκνευρίζει πάρα πολύ η στάση και των συναδέλφων μου αλλά και της πολιτικής ηγεσίας. Δηλαδή, πώς πιστεύουν ότι θα περάσει αβαβά αυτό το θέμα τώρα. Μ' αρέσει αυτό ότι πάνε να κλείσουν και το ΙΚΑ αβαβά στην Ελλάδα που ζούμε. Το μισό ΙΚΑ κλείνει και δεν το έχει πάρει χαμπάρι ο κόσμος. Με πήρε γιατρό του ΙΚΑ. Έχουμε πάει και τώρα. Και φίλος και μου είπε ότι έχει έρθει και καινούργια εντολή. Ναι. Ψάχνουν να τη βρουν. Να τη βρουν και εμείς να την παρουσιάσουμε. Και να την παρουσιάσουμε. Να την παρουσιάσουμε πολύ, και είναι επιδείνωση κατάσταση. Μάλιστα. Τώρα στις 7 στην Ηλιούπολη. Σε 7 στην Ηλιούπολη, στο άλλο σκηνή. Αύριο στις 11. Αύριο στις 11 στο κέντρο νεότητας του Δήμου Ηρακλείου. Είναι ακριβώς στη στάση του ηλεκτρικού. Και τη Δευτέρα 7 ώρα το απόγευμα σας περιμένουμε στο κλειστό περιστερίου Ανδρέας Παπανδρέου, Τζον Κένεντι και Γιαννιτσόν, δίπλα στο γήπεδο του Ατρομήτου. Σε ευχαριστώ πολύ κύριε Καζάκη που βρήκες μέσα στο στριμωγμένο σου πρόγραμμα το χρόνο να κάνουμε αυτήν εδώ την εκπομπή, γιατί την είχαμε υποσχεθεί στους ακροατές μας. Ναι. Λίγο να καταλάβουμε τι έγινε στο χρηματιστήριο, πότε έγινε και για ποιο λόγο. Είναι άλλη μια άποψη. Και θα τα ξαναλέμε. Και θα τα λέμε συνέχεια. Καλό είναι. Καλή σας μέρα. Ακολουθούν τα αιχμηρά αντικείμενα. Μην χάσετε την εκπομπή που ακολουθεί με τον Πόνιο και τον Λογαρίδη. Καλησπέρα σας.